ισχύει πάρα πολύ αυτό. Καλησπέρα στο YouTube. Ναι, το βάζει στο Mundo, αυτό έχει το penetration, έχεις, ξέρεις, τον χτυπάς με Q και μετά μπορείς να τον ουλτάρεις αν χρειαστεί να ουλτάρεις στο backline. Είπαμε για το Rise ότι η G2 μπορεί να το παίξει και μπορεί και να παίξει και εναντίον του. Γι' αυτό νομίζω είναι το πιο ωραίο πράγμα για αυτούς. Να ανοίγουμε το chat. Απλά, να τη ανήβια. Θέλω να δω αν πάρουν AD carry. Βέβαια, αν πάρουν AD carry και είναι blind, μπορεί να τιμωρηθεί αν είναι ο Ezreal ή η Zaya. Αλλά πιο απ' όλα, να τη AD carry που δεν μπορεί να παίξει γύρω από Vi εύκολα και μπορεί να τιμωρηθεί στο lane. Han Sama! Show me the money. Ακόμα πιο immobile από πριν. Ακόμα πιο immobile. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλα τα παιδιά και πάλι. Για όσους μπήκατε τώρα, για όσους είναι εδώ τα τελευταία 20 λεπτά και έχουν δει και το pre-game. G2 versus Team Heretics, Team Heretics versus G2. Ο νικητής πάει στο Winners Bracket, το χαμένο στο Losers. Και έχουμε πάλι stream στις 20 του μήνα με extra playoffs. Το Mundo το θεωρούμε flex. Σε κάποια σπάνια σενάρια ναι, γιατί μπορεί να παιχτεί σε picks όπως ο Sion που έχουμε δει. Τα Μπροβάρα παίρνει Bard, last pick, I like it. Ωραία, εδώ ο Αφέλιος δεν θα έχει άπειρα προβλήματα. Τώρα, εγώ στο μυαλό μου τι έχω, βλέπω το combo που έχει TH. Έχω counter pick. Ήδη σκέφτομαι αν θέλω να πάρω κάτι σαν Ornn στο top lane. Γιατί η Ανίβια στραγκλάρει, ο Αφέλιος τραγκλάρει, έχω τρομερό pick, έχω hyper carry στο mid και μπορώ να τραφτάρω ποιο AD carry θέλω. Εμένα η Caitlyn με ενδιαφέρει πώς θα πάει εδώ. Caitlyn Bard, Jhin Bard και τα δύο είναι πάρα πολύ καλά στο lane και τα δύο μπορούν να επηρεάσουν το fight από μακριά. Γιατί ο Jhin μπαίνει η ομάδα σου, είσαι στο σπίτι σου. Ανοίγεις το ultimate, μπορείς να σναϊπάρεις. Βγάζουν Kennen. Το ότι βγάζουν Kennen μερικές φορές με κάνει να πιστεύω ότι μπορούν να θέλουν να πάρουν Renekton blind. Ας θυμάσω τα eSports. Στριμάρουμε full Ευρώπη και Κορέα, full και Κίνα όποτε μπορούμε. Η Team Heretics είναι καλή ομάδα. Έπαιξε καλά στο regular. Αλλά είναι στις θέσεις όπου μετά από τους top 3, top 4 όλα ήταν ένα χάος. Άρα θα δούμε πώς θα το πάει στα best of 3. Απλά θα έπαιρνα... Θα έπαιρνα Kate. Είπα Kate Jhin εγώ ακούω πάρα πολύ. Αυτό όμως είναι κάτι διαφορετικό. Καλή στα Han Sama. Καλά ακούμε. Και είναι το blind Renekton ή όχι. Γιατί δεν μπορεί να παίξει ο Broken Blade καλονάρ. Οπότε μπορείς να πάρεις Renekton στο top και μπορείς να πάρεις Lulu στο support. Ουστρεμπαφίστα με το tier 3 για άλλον ένα μήνα. Με σκλαβώνεις. Τα λόγια σου και η πράξη σου με σκλαβώνουν με το gameplay των G2, ελπίζω και αυτό το ίδιο. Thank you boy. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και ελπίζουμε. Και ελπίζουμε, κατάλαβες ελπίζω. Όχι, όχι. Νομίζω ότι παίρνει χαρτάκια. Τους στέλνω άλλα χαρτάκια, εγώ μην ανησυχείς. Έχουμε τα δικά μας. Πήρανε Sion στο top. Κάτσα δούμε όλο το draft. Του αποκλείεται. Αποκλείεται, ο Stand πήρε Pike. Ο Stand είναι τρελός, δεν σέβεται τίποτα. Και μετά Gwen για τον Broken Blade. Αυτά είναι ρε φίλε. Μερικές φορές βλέπεις κάποια πράγματα και θες να χοροπηδήξεις την καρέκλα σου και το Gwen του Broken Blade μπορεί να είναι ένα από αυτά. Όμως ο Tommy Chat με τους 14 μήνες, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Tommy! 14 μήνες είναι περίπου
2,5 χρόνια κάπου εκεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ρετόμι. Thank you. Ευχαριστούμε και Μπαφίστα για άλλη μια φορά για το Tier 3. Ελπίζουμε και οι δύο να μείνετε εδώ στο stream για μια αιωνιότητα. I'm a game, but very obvious ήταν, αλλά ο Bro Teamblade έχει περίεργο champion pool. Μπορούσε να παίξει καμιά δικιά του τρολιά. Αλλά το Gwen έχει πολύ free game. Τώρα εσύ πήρε Sion Mundo. Sion Mundo versus Gwen. Για να σε ψαλιδίζει και να τις κάνεις 0 damage και να τους κόβεις. 14 μήνες, 2,5 χρόνια. Α, παιδιά, ακούστε με λίγο. Εγώ μεγάλωσα σε μια πολιτεία των Ίνκας. Και είχαμε διαφορετικό τρόπο μέτρησης χρόνου. Και μερικές φορές ξεχνιέμαι και μιλάω σαν είμαι ακόμα και χίλια συγγνώμη. Ξέχασα ότι δεν είστε όλοι από εκεί. Συνεχίζουμε. Καλησπέρα χεριουλάκια, καλησπέρα σε όλους. Είδε πάλι η ημερολογή της. Δεν έχει σημασία, γιατί στο τέλος το League of Legends μετριέται σε λεπτά. Και αυτά είναι το ίδιο κάθε φορά. Και θέλουμε να δούμε πόσο θα κρατήσει αυτό το game. Δεν έβαλα prediction, να χτυπήσω ένα prediction chat. Μας αρέσει. Πάμε να χτυπήσουμε ένα ποιος κερνάει, ποιος κερδάει για την ακρίβεια. Αν θέλει να κεράσει κανείς μπορεί. Team Heretics D2, φύγαμε. Will it be playoff G2 or will it be regular season G2? Σε έκανε ου. Από τον ευρώ. Kind of what we've been seeing from pretty much every jungler in the meta right now. Top lane often left on an island. Especially I think Broken Blade's going to be pretty happy with that as well. He just wants to sit back. Ο Μέρτς έχει χαθεί. Κάπου στην Τουρκία παίζει μου, είπανε, δεν είμαι σίγουρος. Λοιπόν, το κλείνω αυτό να μην φαίνεται μέσα στο game. Πάμε να απολαύσουμε. Το κούρεμά σου μου θυμίζει έναν flirt coach, έναν τι. Όχι παιδιά, είναι κορεάτικο gameplay το κούρεμά μου, να ξέρετε. Είμαι από την Κορέα. Αυτό είναι το μεγάλο play μου. Φύγαμε! Παιδιά, τέλος οι καλησπέρες. Αν θέλετε καλησπέρες μετά το game πάλι. Τώρα πάμε να λοκάρουμε, να δούμε λίγο gameplay και λαμπροβάρα να παλεύει για να περάσει τώρα στο winners game. 7ο seed του. Σε φάση πέρασα με το ζόρι. Αυτό μας λέει το σκορ τους. Σέριν παίζει με το Electrocute Page. Εδώ οι junglers κάνουν το ίδιο clear. Βέβαια βλέπουμε ότι ο Mundo είναι λίγο πιο γρήγορος από οποιονδήποτε. Είναι τερατάκι. One of my favorite German expressions is das ist Schnee von gestern, which means that is yesterday's snow or like yesterday's news. Τι πω άλλος με έβρισε. It's Schnee von every Tag at the moment. It's every day it's just snow. on every Tag. Alles Tag or whatever. Οι casters μου μιλάνε για χιόνι και στην Ελλάδα έχει να χιονίσει 5 χρόνια. Ρε είμαστε σοβαροί. Ο Caps το πάει να πάρει αυγό, δεν ξέρω τι κάνει ο Σέριν. Ρε φίλε, τι tempo eggs είναι αυτά που παίζουν μερικοί mid laners, θα με χαζέψουνε. Η ανίβια μου έπαιξε tempo egg. Πήγε να πεθάνει για να πάρει HP με το αυγό. Αλλά τώρα είσαι λίγο προβληματικός. Αυτό θα ητάρεται, να ξέρετε, επειδή ο Caps, παρότι πηγαίνει recall, έχει πουσάρει το wave. Εδώ σκου θα μπει μέσα. Μπαπ και το κλε. Δεν είχαμε smite, οπότε δεν ξέρω τι πήγαμε να κάνουμε. Πήγαμε να κάνουμε κάτι περίεργο. Στεν και λαμπρό φανταλάζουν μερικές σφαλιαρίτσες, αλλά ο ένας παίζει με Hail of Blades. Άρα οι σφαλιάρες το έρχονται πολύ πιο γρήγορα. Σίο δεν μπορεί να το πάρει αυτό. Ας είμαστε εδώ ειλικρινείς με τον εαυτό μας, δεν μπορεί να το πάρει, εκτός και αν παίξουν για το fight. Και γιατί λέω ότι δεν μπορεί να το πάρει, γιατί η Gwen μου ήδη έχει ξεκινήσει να έρχεται στο River, είχε τρομερό priority και αν δούμε τους junglers, ο ένας έχει smite, ο άλλος όχι. Οπότε ο Σκιούμον πρέπει να το ξέρει αυτό, γιατί είδε το smite να χρησιμοποιείται από τον Mundo, ενώ φλασάρει ο Mundo πάνω του. Βέβαια εδώ αν φλασάρει βάει ο Mundo δεν έχει kill pressure και το κάνει για να ανταλλάξει summoners. Αυτό ήταν το play του εδώ και αυτό είναι το play που θα πάρει στο τέλος της ημέρας, ένα flash για flash. Αλλά συνεχίζει η G2 να έχει αρκετή καλή πίεση σε κάθε lane, okay, πουσάρει παντού. Επίσης θα καταφέρουν να σκοτώσουν τα tanks. Φίλε μου, υπάρχει ένα pick που λέγεται Gwen.
Και η Gwen ειδικεύεται στο να σκοτώνει tanks. Ακόμα και χωρίς την Gwen, ακόμα και ο Ryze, η Caitlyn με την Vi σε ίδια ομάδα είναι το καλύτερο armor penetration που μπορείς να ζητήσεις. Flash θα είναι επικίνδυνο. Κοίτα, θα έλεγα ότι ο Mundo κινδυνεύει παραπάνω τώρα που δεν έχει Flash, γιατί ο Mundo δεν έχει καλό early game. Θέλει τις ζώνες του, World Heavyweight και τα σχετικά. Ενώ η Vi έχει τον dash ακόμα, μπορεί να κάνει κάποιο play. Ενώ αν ο Mundo πιαστεί, και πιαστεί σε κακό σημείο χωρίς το flash, πρέπει να κάνει το σταυρό του. Ο Λαμπρόφ κατεβαίνει προς το mid, αλλά δεν βλέπω να έχει να πάρει κάτι. Αφήνει μερικά heals για τον Caps, ένας Caps που πουσάρει το wave. Αλλά ο Serin λέει θέλω να κάτσω. Serin σε πόσο έχει έξι? Μετά το wave, άρα δεν έχει σημασία. Boys, για όσους μπήκατε τώρα, δεν έχετε χάσει απολύτως τίποτα. Απολύτως τίποτα. Το σκορ είναι 0-0, το game είναι το πρώτο και δεν έχουμε δει να πέφτει ούτε plate στο παιχνίδι. Έχουμε δει ένα plate, είπα ψέματα. Βλέπετε τώρα ποια είναι η ηρωνία. Η Vi έχει κάνει πιο αργό clear από τον Mundo. Και δείτε πόσα stacks θα έχει η Vi στο jungle item μετά τον Gromp. Για να καταλάβετε και ποιο λόγο το jungle είναι σκατά ρόλος. Η Vi, επειδή είναι πιο αργή από τον Mundo, έχει πιο γρήγορα upgraded smite. Πώς μας φαίνεται αυτό? Ενώ ο Λάμπρος παίρνει το portal. Κάρουνε focus στον Sio που δεν έχει flash, το είχαμε σχολιάσει πριν, ενώ ο Caps μπορεί να πάρει πρώτο αίμα πάνω στον αντίπαλο support και τώρα ο Wise παλεύει πάνω με 4 άτομα. Ενώ ο Skewmont έχει το πιο εύκολο Q της καριέρας του εδώ και όταν βγει το cooldown, το χτυπάει, ο Λαμπρόφ κυνηγάει για να κάνει το stun, Λαμπρόφ κλέψει το κιόλας, αλλά δεν πειράζει, θα το πάρει η ομάδα σου. 2 kills για την G2. Και αυτό είναι clean. Πάντως, αυτό που ήθελα να πω, δεν είναι χαζό ότι επειδή η Vi παίζει πιο αργό παιχνίδι, κάθε φορά που γινόταν ο Δράκος είχε πλεονέκτημα. Εδώ ο Mundo δεν μπορεί να κάνει Δράκο. Δεν το καταλαβαίνει ο Σέο. Αλλά αν ο Δράκος μείνει low, ο Skewmont τον κλέβει. 100%. Οπότε αυτό το play για την ομάδα του Team Heretics είναι lose-lose. Λοιπόν, για όλους τους junglers που θέλετε ένα extra tip, όταν το ρολόι χτυπήσει 5,5, αυτό είναι στανταράκι. Μόλις πάει 5,5, παίρνεις ένα extra treat από το jungle item. Οπότε ο Mundo τελείωσε το clear του στο 5-10, επειδή είναι γρήγορος. Η Vi το τελείωσε στο 5-37 και πήρε το extra stack. Εμένα π.χ. αυτό μου φαίνεται κακό design, γιατί ανταμείβεται ο jungler που παίζει χειρότερα. Anyway. Ειδικά για αυτά τα trades. Αυτά τα trades είναι πάρα πολύ σημαντικά όταν ο Δράκος είναι σε αυτό το σημείο. Απλά αν παίζετε jungle να το ξέρετε αυτό. Αν θέλετε να κάνετε κάποιο early contest, παίξτε το clear σας λίγο πιο αργά. Νομίζω είδαμε ακριβώς το ίδιο χθες από τον Relets που είχε κρατήσει 2 smites και πήγε να κάνει Δράκο με 2 upgraded smites στο 1000, οπότε είχε 2.000 free damage αντί για 600. Now you know. Λοιπόν, η Caitlyn στο 1-0-1 είναι ακριβώς ό,τι χρειάζεσαι για να ξεκινήσει το παιχνίδι σου σωστά. Είναι και tempo Caitlyn. Ο Ryze είναι μπροστά, η Vi είναι even. Εντάξει, η Vi δεν περίμενα να βγει μπροστά, να σας πω την αλήθεια, ακόμα και με την assist. Σε βλέπουνε. Σε ενδιαφέρει. Ο Caps έχει δώσει μόνιμο mid priority, φίλε. Δεν σε αφήνει να κάνεις τίποτα. Λαμπρόφ τους λέει σε ποιον πάτε να κάνετε hook, παιδάκια. Κοίτα, ο Λαμπρόφ έχει ulti. Ο Bard εγώ πιστεύω είναι τίμιος από τους πολύ τίμιους Bard. Τώρα το παίζει επιθετικά και ουλτάρει τον Nice. Τον πετυχαίνει στο backline και η Vi κάνει flash ulti πάνω στον αντίπαλο αφέλιος, φέρνοντας τον στο fight και μετά πανεύκολο kill. Χάνουν το Δράκο. Οκ, τον στυλάρει ο Σέο, αλλά θα πάρουν πολύ σημαντικό kill. Έχει ulti εδώ ο Stent.
Και νομίζω ότι αυτό ήταν το play του, ότι ήθελε να σκοτώσει με όλη το λάμπρο. Ω, κυνηγάει! Κυνηγάει, αλλά βλέπει το control word και σέρνεται. Πολύ καλό game για την G2 μέχρι τώρα. Δυναμικό early game. Ω, πρώην πάνω σε vision, τον βλέπουνε! Bye bye. Το τρόλαρε λίγο skew, αλλά το τρόλαρε για να πάρει το kill. Παιδιά, εδώ skewmond, αυτό λέγεται αλήτικο play. Δεν κάνει επίτηδες skew για να μην πάρει το kill η Caitlyn και να το πάρει ο ίδιος. Γιατί πάει με αφέλιος, πολύ καλή ερώτηση. Επίσης, Τσουρέκι νομίζω πως όχι τώρα που το λες. Τώρα τον είδα κι εγώ. Πήραν τα πάντα. Τώρα εδώ δεν έχουν καν λόγο να είναι στεναχωρημένοι. Χάσαν τα Voids. Ωραία τα Voids για το team comp τους. Έχουν Gwen και Caitlyn. Πανεύκολο split που πανεύκολο siege. Αφέλιος η Kate late game. Ο αφέλιος είναι πάντα το δυνατότερο pick στο late game. Αλλά σας έχω πει ότι το late game είναι μια ιδέα όπου δεν μπορείς να προσεγγίσεις εύκολα. Γιατί late game τι εννοούμε? Να έχουν και οι 2-6 items ή να είμαστε στο 40 όπου πάλι ο αφέλιος μπορεί να έχει 4 και η Caitlyn 6. Γιατί αν μιλάμε για full items, ο αφέλιος κάθε φορά είναι το δυνατότερο pick. Αλλά αν μιλάμε για αυτό το game συγκεκριμένα, που ο αφέλιος πρέπει να παίξει εναντίον Bard, Vi, Gwen, tanky mid laner και το support του είναι Pike, εγώ βλέπω ότι αυτός ο αφέλιος έχασε από τον draft. Δεν του πήρες Enchanter και δεν του πήρες και Peel, που αυτό είναι πρόβλημα. Γι' αυτό λέω ότι είναι μια έννοια όπου δεν μπορείς να προσεγγίσεις εύκολα. And I think a lot of that was because we saw Heretics, finding windows to play around this bottom side, getting Ice into a position where he could be the carry. And I think that's kind of the idea with this composition as well is, hey, we're Ο Καψερός τώρα πως έχει κάνει 3 roams, έχει even CS και πιέζει τον αντίπαλό του, μόνο αυτός ξέρει. Θα έπρεπε ο Σέριν να είναι λίγο πιο δυνατός. Αλλά η Kate της έκανε analytical play, δεν tiltάρουμε στο competitive. Παιδιά, ξέρετε ότι ο Skewmond είναι ο πιο μεγάλος κλεφτοκοτάς του Lec. Ο άνθρωπος πέρσι περίμενε να βαρέσει η ομάδα του για να κάνει Q με Wukong και να πάρει το kill. Αυτό στο Lec. Εγώ δίνω respect. Τα εικονίδια των lane δίπλα από τα grabs, γιατί τα δείχνει. Για να ξέρουμε πώς έχει κάθε ομάδα. Τι εννοείς για ποιο λόγο είναι τα εικονίδια? Είναι τα quest. Είναι τα καινούργια lane quests που έχουν μπει στο παιχνίδι. Μας δείχνει ποιος ρόλος τα έχει κλείσει και πότε. Παγιδούλα κάτω από τα πόδια. Combo, bombo, άπειρο damage και μετά μπορεί να πέσει ο Ice λίγο ακόμα. Αλλά δεν είναι αρκετό. Πολύ καλό το ultimate, γιατί είναι ultimate με το κόκκινο όπλο για να πάρει heal. Παιδιά, δεν μπορεί να τον καλύψει. Είναι τόσο δύσκολο να τον σώσεις εδώ που δεν γίνεται με τίποτα. Ενώ ο Caps μπαίνει μιλή πάνω στον stand και τον εκτελεί. Έλα, μιλάμε για mid canyon. Αυτό που βλέπουμε στο mid είναι το γνωστό mid canyon. Ρε, ο Ryze τι κάνει? Η ανήβια μου γιατί δεν κάνει τίποτα. Ο Caps παίζει σαν τον Faker και τον Sovy, που είναι οι μόνοι Ryze που έχω δει να ρωμάρουν full το map. Μήπως ο Ryze παίζεται έτσι? Αν ρωτήσεις mid laners, θα σου πούνε ότι ο Ryze είναι scaling peak και πρέπει να βγάλουν 2 items. Ενώ οι καλύτεροι Ryze στον κόσμο παίζουν με 0 items Ryze, παίζουν απλά με mana και κάνουν roams, επειδή πουσάρουν τα waves. Μήπως. Caitlyn is unlocked on the map. Hansama's moving over towards mid lane. Ice yet to complete that. I imagine it will be done relatively soon, but that small advantage that Hans has, he can quickly accelerate. Είναι τρομερό το Ryze. Πάρα πολύ δυνατό pick και είναι perfect σε κάθε σημείο του παιχνιδιού. Έχεις καλό 2 items spike, ειδικά όταν στακάρουν τα items. Έχεις τρομερό late game, καλό laning phase με το push.
Ο Σίο παίζει πάνω στον Caps, δεν δέχεται πάρα πολύ damage γιατί τον βαράει μόνο η Λαμπροβάρα. Όπου τρώει Ignite και μετά φεύγει με το Portal, αλλά μένει κοντά στο fight, απειλεί με το ulti. Εδώ παίζει να πεθάνει ο Λαμπρόφ. Παίζει πάρα πολύ προωθημένα, αλλά παίζει με το Portal του και γι' αυτό παίζει με αυτόν τον τρόπο. Ο Sion έκανε ulti top. Ο Sion πήγε να πουσάρει το lane του, η Gwen μπορεί να κάνει teleport ή απλά μπορεί να περπατήσει. By the way, να σας ρωτήσω κάτι. Πόσο περίεργο είναι Τρίτη να βλέπουμε competitive League of Legends? Είναι η μόνη μέρα που ποτέ δεν έχει LOL. Και σήμερα τώρα καθόμαστε Τρίτη απόγευμα για να δούμε Lec. Ultimately, it is still a dragon secure for G2. Yeah, and I think you're kind of seeing G2 fall back into old habits that were good for them, which is just how do you use your waves to get into positions that Εντάξει, make η it Gwen untenable. είναι 800 gold μπροστά και κάνει outscale. Όχι κάνει outscale, συγγνώμη. Τον πατάει τον Sion και τον Mundo. Οριακά για να κάνεις counter τον Mundo. Παίζεις Gwen jungle. Οκ, βλέπετε τώρα το Mundo είναι λίγο ενοχλητικό. Αχ, οριακό για να τον σώσει. Τώρα ο Λάμπρος θες να μου πεις ότι δεν έκανε το play και ο Caps θα τον τζάρει κιόλας και μετά θα μπει μπροστά ο Λαμπρόφ για να φάει το hook και το τρώει το hook. Αλλά δεν μπορεί να σώσει τον Caps, παιδιά. Δεν υπήρχε flash δυστυχώς, αλλιώς θα τον έσωζε. Γιατί μπήκε μπροστά, μπλόκαρε πολύ damage. Respect. Ο Λαμπρόφ παίζει τέλεια μέχρι τώρα. Ναι, παιδιά, αύριο έχει HLL. Είναι αυτή. Μ' αρέσει όταν βλέπω το Λάμπρο ρε φίλε να είναι ζεστός και να κάνει plays. Νιώθω πως το game είναι ήδη πολύ καλό. Αγοράκι στο mid είμαστε στο 16 και μετά πέφτει ο πρώτος πύργος. Είναι ο πρώτος πύργος, δες πόσο gold πήρανε και οι δύο. Or not both. Pamplank. He was feeling. Αυτό το game είναι 2-0, περιμένετε. Μπορεί να γίνει κανένα περίεργο chrono break και να αλλάξει το παιχνίδι. Έχει χάσει ένα παιχνίδι από τα 5 του. Έχει παίξει ήδη 5 bard ή αυτό είναι το 5ο. Μα δεν υπάρχουν πολλοί Ευρωπαίοι που μπορούν να παίξουν bard. Εγώ πιστεύω ότι Ευρωπαίος support, ok. Όχι Κορεάτες και ιστορίες που παίζουν bard, είναι μόνο Λάμπρος. Καλό, πάλι καλό ulti ρε φίλε, πιάνει την Ανίβια. Της δίνει και ένα ωραίο stun πάνω στον τοίχο, φοκουσάρουν την Ανίβια κάτω. Μόλις πέσει το αυγό πέφτει και αυτή, δεν μπορεί να ξεφύγει από το team που έχουν οι G2. Άρα θα πάρουν το κιλάκι for free και βλέπετε τους λοκάρει. Μ' αρέσει. Θα tempo Caitlyn γιατί, καλύτερο για teamfights. Το fleet είναι καλό στο lane, ναι μπορείς να πιέσεις παραπάνω, αλλά όταν έχεις ήδη free lane, το tempo είναι το πιο ωραίο teamfight. Ωπα, περιμένετε να δούμε λίγο τι κάνει εδώ ο Σκιούμο, το φλασάρει μακριά και μετά ο Λάμπρος καετάρει τον Sheo. Θα του πάρουν το passive και αυτό σημαίνει πως το επόμενο CC μπορεί να κάνει land. Ο Λάμπρος πετάει το Q του λίγο πιο νωρίς, αλλά πάλι με το portal του τον εντοπίζουν και τον σκοτώνουν και είναι σε killing spree ο jungler των G2. Και Μπούσο παίζει, ο Μπούσο τον μετράω Αμερικάνο, ο Μπούσο είναι καλύτερος bard από τον Λάμπρο. Δεν θέλω να είμαι κακός, αλλά ο Μπούσιο είναι ο καλύτερος bard από τους δύο. Αλλά τον μετράω σαν Αμερικάνο ακόμα. Χθες με το chrono break των Vitality τι έγινε? Εσύ κάνει ένα chrono break, όπου είναι ο Κασάντε και κάνει face check ένα μπουσάκι. Και εκεί που κάνει face check το μπουσάκι, τρώει one shot από τον Κόρκι. Και έρχεται η Ιταλίγια με ult, η Ιταλίγια πέφτει από το ult, είναι bug. Και κάνουν refresh το παιχνίδι στο σημείο που ακόμα ο Mirwin, συγγνώμη, Μεζαχέν, ναι, Μεζαχέν, συγγνώμη. Ο Mirwin Μεζαχέν δεν κάνει face check το μπουσάκι και απλά φεύγει από το trade και σκοτώνουνε τον Κόρκι. Oh my god, Λάμπρο! You nasty, nasty boy! Τι ήταν αυτό? Γιατί τους έχεις καπάρει έτσι, λεβέντι μου? Να τσεκάρουμε λίγο το PC του αν παίζει ο Κέρια. Τι συμβαίνει? Ελληνικός μπάρντ, εντάξει, τελείωσε, θα το βγάλουμε και αυτό τώρα ευθεία.
And he's going to be able to get this tier 2 in the bottom lane as well, because there's just not enough people on the map for Heretics right now. Παιδιά, τους έχει κάνει μπάλα. Τι είναι αυτό που βλέπω. Τι stomp είναι αυτό. I mean, it's nothing but domination here in this first game. 19 minutes in, the goal Μεγάλη λαμπροβάρα. is 8K, if I'm reading that right. 10 kills to 1, like systematic destruction. And I think, yeah, Ισχύει, ο Κέρια θα έκανε λίγο BM εκεί. Αλλά χθες το Chrono Break ήταν τέλος πάντων πάρα πολύ κακό το πώς έγινε. Έπρεπε να γίνει, αλλά ήταν κακό. Που σε στάθει. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει περίπτωση ο Τζότζο να έχει μάθει πώς γίνεται το bug και να το κάνει επίτηδες. Τρώνε flank, αλλά τι flank είναι αυτό? Stand. Αυτό το Pike δεν ξέρω τι value έχει βγάλει μέχρι τώρα. Ο Λάμπρος πηγαίνει στο διάστημα. Εγώ θα έλεγα pause και Chrono Break. Νόμιζαν ότι παίζει αστροναύτης Bard και τον έστειλε στο διάστημα ο Σάιον. Ξέχασε να πέσει. Relieve some of that pressure, especially with Baron up and available. It means that you're not able as G2 to start getting some of these towers. Δεν ξέρω πώς πρέπει να δουλέψει αυτό, αλλά it's fine. It's fine. Ένα kill για την ομάδα των Heretics, δεύτερο για αυτούς. Γιατί δεν κάνουν disable τα λίγια. Νομίζω ότι είναι πολύ popular pick και αυτό το bug δεν θα έπρεπε να γίνει. Δεν ξέρω γιατί γίνεται. Έχει γίνει 2 φορές στο Τζότ, δεν έχει γίνει πουθενά άλλου. Broken. He's still chasing. Okay. It's fine now. But this is what I mean. Look at how deep Broken Blade is. 1v2, he's saying, I don't care. Look at caps on the minimap. Τι θα το κάνουν, μωρέ, έχουν φάει άλλοι outdraft of the gods. Όσοι βάλετε πόντους στο να κερδίσει την Heretics, χίλια συγγνώμη, κάνετε τη τρολιά. Ούρε εντοπισμός, ούρε το kill και το παίρνει ο Λαμπρόφ. Ερχόταν η ultimate της Caitlyn, αλλά κάτι το πήρε το electrocute. Δείτε εδώ τώρα τι κάνει. Α, είδατε το ult τι έκανε. Δεν καταλάβατε, αλλά αυτό είναι zoning ulti. Του είπε, αν περπατήσεις προς το tower τρως ulti, αν όχι, τρως zone. Εγώ αυτό θα πω. Αυτό έγινε, δεν είμαι σίγουρος, δεν θυμάμαι τι είναι. Αλλά θα πω ότι είναι παιχταράς! Και τους έχει γκαπάρει, πού σε λέω, και εσύ είσαι παιχταράς με τους 19 μήνες. Δεν είσαι Λαμπρόφ, αλλά κάτι κάνεις, θα ομολογήσω. Όπα! Ο Σέο εδώ τρώει άπειρο ξύλο και θα πεθάνει από τον Σκιούμο, τον που απλά πατάει όλα τα auto-attacks και βλέπουμε για ποιο λόγο παίρνει Vi versus Mundo. Ελεόρα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το Tier 2, boy. Τι κάνεις, πώς πήγε η μέρα σου? Τώρα θα μου πεις πόσο καλά να πήγε η μέρα μου, ρε φίλε. Είμαι εδώ πέρα, βλέπω Lec, βλέπω τον Λάμπρο να κερδίζει. Δεν γίνεται καλύτερα. Ίσως κάτι στο YouTube το είδες, έχει φτιαχτεί ήδη αφού ο Faker. Βλέπετε, ανάποδα το είπα. Του είπε πάνε στο tower και θα ζήσεις, αλλά εκείνη η ομάδα μου φύγε από το tower και θα φας ulti. Αυτό εννοούσα πριν, παιδιά. Zoning. Ρε σε ο Σέο μου φαίνεται πάρα πολύ χαμένος. Είναι η ιδέα μου. Δείτε τώρα, περπατάει παντού. Χωρίς να είναι σίγουρος για το αν μπορεί ή όχι. Δείτε εδώ που περπατάει. Ultimately, it all comes back, and Rob and I were already talking about it earlier. If you're going to play this much scaling, you have to constantly avoid your opponents. It is all about creating numbers on one side of the map and cross-mapping. Πάντως θα πω κάτι, και όσο το βλέπω, το teamcom των Team Heretics είναι από τα χειρότερα teamcoms που έχουμε δει φέτος. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε, αλλά το συγκεκριμένο draft μου φαίνεται ό,τι πιο mid έχω δει. It is not a front-to-back team fight. It is G2 going for pick after pick after pick, leveraging the strength of their comp, which is we excel. Είναι παράνομο στο πρώτο game να χάνεις τόσο πολύ το draft. Παράνομο. Που κολλάει το Pike. Δεν είναι μόνο το Pike. Πήρες Sion Anivia με Mundo Jungle. Προ είσαι τρελός. Ο Mundo τι θα γκανκάρει τα περιστέρια.
Θα φαρμάρουμε όλοι και θα είμαστε κουμπαγιά. Δεν βγαίνει το game έτσι. Όπα, ο Tracing τώρα νομίζει πως είναι tanky, αλλά ξεχνάει πως παίζει εναντίον Vi, όπου η Vi έχει GA και γι' αυτό μπαίνει μέσα σαν τον τρελό. Γιατί ακόμα και να πέσει κάτω, τον Guardian Angel της θα χάσει και το αυγό δεν θα πάει πουθενά. Ήταν Kinder έκπληξη, είχε μέσα μία Nivea. Που δίνει 300 gold, 4v5 το fight να το πούμε και αυτό. Ο Ryze ακόμα σπλιτάρει στο bot lane. Δεν τους φλασάρει εδώ ο Caps και απλά κάνει one shot, εγώ αυτό σκέφτομαι. Αυτό που βλέπουμε είναι respectful Caps. Είναι gentleman Caps, δεν σε σκοτώνει, απλά σε ζορίζει. Όχι θα φλασάρει. Όχι το σκέφτεται. Παιδιά, τι ήταν αυτό που είδαμε τώρα, ήταν κανονικό game. Θα το λήξουνε ρε. Ο αφίλος λέει μάγκες, αν κρατήσουμε μπορώ να κερδίσω το game. Άσχημα νέα, το game τελειώνει. Παγιδούλα, headshotάκι, μισό HP, εύκολο kill, GG, well played. Αυτή είναι η G2 που μας είχαν υποσχεθεί, έτσι. Νομίζω πως αυτή είναι η κανονική G2, οι άλλοι ήταν mimers. Η προηγούμενη G2 ήμουν εγώ και 4 παλικάρια από το stream να παίζουν στο Lec. Αυτή είναι τρομακτική. Wow, πώς τους γκάπαραν έτσι. Ρε, disrespectful gap. Τι άπω, πάρτε μοντάκια. Πού είσαι Heretic. Όχ, ρε αυτός είναι με το Steam Heretics. Καλά, το άφαγες, ωραία και εσύ τώρα. Τώρα ναι, είσαι όποιον θες. G2. Yes. Caps πλησιάζει. Ρε, παιδιά, γιατί έχετε όλοι τόσο κάψα με τα μαλλιά του Caps. Αφήστε το παιδί ήσυχο. Let me try. Έχει καράβλα 25 χρονών. Ναι ρε φίλε, έχει πάει και 2 φορές στο τελικό παγκοσμίου όμως. Μπορεί να γυρνάει σπίτι και η γυναίκα του να του λέει «Πέδαρε μου, όχι έτσι μ' αρέσουν, εσύ να τη νοιάζει». Εσύ να τη νοιάζει. What is this, brother? Perfection. Τουλάχιστον ο Caps δεν φοράει περουκίνη σαν μερικούς εδώ μέσα. Τώρα αυτός αν λέει για μένα να τον κάνω permaban. Κάνω permaban. Που θα μιλήσει έτσι για τα πιο ωραία μαλλιά του ελληνικού Twitch. Τι βλέπω. Ο Caps πιάσει με τον Peter Pettigrew. Ποιος είναι ο Peter Pettigrew? Peter Pettigrew. Jesus Christ. Δείξε ταυτότητα που τόσο καιρό λες. Την έχω δείξει. Δεν χρειάζεται. Και αν η γνώμη σου για Fnatic, παιδιά, χθες βγήκε μια συνέντευξη με τον coach των Fnatic. Δεν ξέρω αν την είδατε. Και ο άνθρωπος βγήκε και είπε ότι κυριολεκτικά το staff στην ομάδα, το staff από πίσω από τις κάμερες είναι 2 άτομα. Και ότι όταν αρρωσταίνει ένας από τους coaches, μένει ένας coach. Και για να καταλάβετε πώς λειτουργούν οι ομάδες, το staff της Na'Vi είναι 5 ή 6 άτομα. Νομίζω 6. Οι Fnatic έχουν 2. Που σημαίνει ότι τώρα ο coach, αυτό που είπε και με σόκαρε. Ξέρετε ότι οι ομάδες κάθονται και βλέπουν VODs μαζί. Βλέπουν Κορέα, βλέπουν Κίνα, βλέπουν τα games τους και ο coach τους λέει κάποια πράγματα για να τους βοηθήσει. Ο coach των Fnatic, επειδή είναι μόνο 2 και δεν έχουν χρόνο, λέει στους παίκτες του, καθίστε μόνοι σας και δείτε λίγο Κορέα και σημειώστε αν σας αρέσει κάτι. Δεν τα σχολιάζουν μαζί. Και τώρα εσύ περιμένεις Fnatic να καταφέρει να λύσει τα προβλήματά της. Ποιος θα τα λύσει τα προβλήματα? Ο Άγιος Βασίλης? What? Δεν έχουν λεφτά οι Fnatic, μωρέ. Ο owner της Fnatic προσπαθεί να πουλήσει τον οργανισμό. Και επειδή προσπαθεί να πουλήσει, δεν θέλει να ξανακάνει επένδυση. Γιατί στο τέλος της ημέρας κάποιος άλλος θα το αγοράσει αυτό το μαγαζί και δεν θα είναι δικό του πρόβλημα.
Οπότε περιμένει πώς και πώς να πουλήσει. By the way, Στάθη, ήθελα να σου δείξω αυτό, δες μπλούζα. Φαίνεται. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Αλλά μόλις έφτασε, λέω, πρέπει να τη δει ο Στάθης. Πήρω πάρει την ομάδα. Δεν μου περισσεύουν, είναι η αλήθεια. Αν είχα λίγα παραπάνω λεφτά, θα την έπαιρνα. Άφρα και έμεινε ανά στους μεγαλύτερους org. Ναι, ρε, οι Fnatic έχουν πέσει πάρα πολύ. Δεν έχουν πάρα πολλά λεφτά πια. Παλιά είχανε, τώρα όχι. Στείλε link, στείλε μου στο Discord, θύμισέ μου μετά. Κοίτα, ακούστε με λίγο. Οι Fnatic για να τους αγοράσεις θέλουν 100 εκατομμύρια. Εγώ στην τράπεζα έχω 100 ευρώ. Οπότε, αν θέλετε να επενδύσουμε όλοι από λίγα να την αγοράσουμε, είμαστε μέσα. Εντάξει. Οπότε όποιος θέλει κάνει εδώ κανένα donate. Μιλάω για την Fnatic, όχι την LOL Fnatic. Fnatic όλο τον οργανισμό, όλα τα rosters. Εντάξει, παίρνεις το Lec Spot, παίρνεις το Valorant Spot, παίρνεις το Counter-Strike Team, τους influencers, τα πάντα. Παίρνεις τον Bank 2 σκέψου, είναι πολύ σημαντικό. Τώρα εγώ γιατί να το κάνω έτσι τον Bank. Αλλά παίρνεις τα πάντα. Σε πόσα tier 3 μεταφράζεται αυτό το ποσό? Απλά εγώ σας έχω πει ότι το play ξέρετε ποιο είναι. Ποιοι προσπαθούν να μπουν στο Lec εδώ και χρόνια? Οι Άραβες. Ποιος έχει 100 εκατομμύρια τώρα να δώσει σε μετρητά? Οι Άραβες. Οπότε ελπίζουν τώρα κάποιος να πάει και να τους πει έλα, ας το κανονίσουμε. Ποιος είναι ο Σαμάθιος? Which is frustrating, but hey, G2 absolutely delivered. We threw some criticism Hansama's way. He was super dominant this game, and as much as the whole map was kind of winning for G2, I think bot lane is the focal point for us, because from the draft, we knew it was going to be really important. And not just because... αλλά ναι, παιδιά, οι Fnatic έχουν προβλήματα και δεν ξέρω πώς θα τα λύσουνε, και είναι κρίμα γιατί είναι κρίμα για τα παιδιά. Και είναι κρίμα τώρα να έρχεται ο Πανούλης σαν ρούκι ή ο Βλάντης στο Redemption Arc του και να μην έχουν άτομα να δουλέψουν μαζί τους. Εμένα δεν μου φαίνεται ωραίο αυτό, δεν ξέρω. Και βλέπετε, είναι η διαφορά του coaching staff. Εγώ σου λέω, πάρε το coaching staff, πάρε τον Βολτή και το staff που έχει από κάτω του και πάντους στους Fnatic. Είναι η Fnatic top 4 ομάδα κατευθείαν μόνο και με την αλλαγή? Εγώ πιστεύω ναι. Εγώ πιστεύω ναι. Γιατί ρε φίλε, ο Βολτής και το staff του έχουν δείξει ήδη ότι μπορούν να πάρουν rookies και να τους δείξουν ότι είναι παιχταράδες. Okay, το βλέπουμε στο Relets, τον βλέπουμε στο Mainter, το βλέπουμε στον Sam D, το βλέπουμε σε όλους. Αλλά δυστυχώς αυτή τη στιγμή το staff των Fnatic δεν είναι αρκετό. Ελληνική ομάδα στο Lec πότε θα μπει? Δυστυχώς ποτέ. Εκτός αν κερδίσουμε το EMEA. Όλα μάτια έχουν χάσει από τον draft, ναι ρε. Όπα, κάνουμε αφιέρωμα σε λαμπροβάρα. Πάμε λίγο. And this is going to be a negative segment, Jack, because I think we're feeling I negative about... We're both big Aphelios enthusiasts. Yeah. Θέλουν ζούγκλα. Πιστεύετε ότι είναι η στιγμή οι Fnatic να διώξουν τον Razork? Το πρόβλημα ποιο είναι? Τώρα για να καταλάβετε λίγο πώς λειτουργούν τα eSports. Μπορώ να δω μέχρι πότε έχει συμβόλαιο ο Razork. Δεν ξέρω πότε, αλλά αν ο Razork έχει συμβόλαιο, σημαίνει ότι αν θέλουν να τον διώξουν, πρέπει το συμβόλαιο να πληρωθεί, κάποιοι να χάσουν λεφτά ή να τον έχουν στον πάγκο. Το καλύτερο που μπορεί να γίνει για τη Fnatic είναι να βγει μια ομάδα που θέλει να αγοράσει τον Razork, γιατί όταν αγοράζει έναν παίκτη, το αγοράζει στο συμβόλαιο. Και να πάει μετά με αυτά τα λεφτά η Fnatic, να πάρει τον Yukino, που είναι φθηνός και είναι στη Γαλλία, και να πάρει και έξτρα coaching staff. Αυτό είναι το ονειρικό σενάριο. Πουλάς το Razork ακριβά, αγοράζεις τον Rookie φθηνά
και μετά παίρνεις coaching staff. Αλλά θα μου πεις, Νίρο, γιατί μια ομάδα να αγοράσει ακριβά το Razor και να μην πάρει άλλη ομάδα τον Yukino? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Name της κυρίας Κάστρε ξέρουμε. Ναι, φίλε μου, μπαίνεις εδώ πέρα που λέει Instagram, μπαίνεις στο προφίλ, βλέπεις το τελευταίο βίντεο που ανέβασε αυτός ο creator και σου έρχεται κατευθείαν το link της, εντάξει? I don't know, what's the feel here? Winning lanes. I think that needs to be the number one thing for me. G2. For Heretics? Yeah, winning lanes Because for G2 Team they showed Heretics. that. Λοιπόν, παιδιά, πέρα από την πλάκα, αν θέλετε, μπορείτε να πάτε στα social του stream. Ανέβασα σήμερα ένα βίντεο με jungle να φύρει, okay. Items, runes, κάποια πραγματάκια για να σας δώσω μερικές σημειώσεις πώς να παίξετε. Αν το βλέπατε, βοηθάει πάρα πολύ. Κάντε ένα like, ένα comment, οτιδήποτε. Είναι σε Instagram, TikTok και YouTube. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Βοηθάει και εσάς να παίξετε. Το chat επειδή λέει ότι ο Ράζοκ έχει συμβόλαιο μέχρι το 26. Κατάλαβες. Ρε, ο Yukino φθηνός είναι η RL παίκτης. Τα rookie συμβόλαια είναι πάντα μικρότερα. Ο Ράζοκ έχει συμβόλαιο βετεράνου. Δεν μπορεί να είναι πιο ακριβώς. Γιατί παίρνει και import slot ο Yukino. Μην το ξεχνάμε, ο Yukino δεν είναι Ευρωπαίος. Είναι Αμερικάνος. Άρα όταν μπαίνει σε μια ομάδα, της ρουφάει και ένα import slot. Έχουν άλλο import, έχουν τον Vlospa. Οι άλλοι είναι Ευρωπαίοι, εντάξει. Ο Faker τι συμβόλαιο έχει? Άστο φίλε μου, ο Faker είναι εξαίρεση. Ο Faker πρέπει να έχει το μεγαλύτερο συμβόλαιο στα eSports, σίγουρα. Ψέματα, ο Faker έχει και μετοχές στην ομάδα μου, ρε, είναι άλλη φάση. Πες μέχρι δύο μπορείς να δύο imports. Τελείωσε το game τόσο νωρίς που μας παίξαν casters. Ναι, έχουμε yapping session. Δεν παίζουμε ζούγκλα, μη μας κράζουνε χωρίς λόγο. Ανέβασε βίντεο από άλλο lane. Φαντάζεσαι να ανεβάσω βίντεο για άλλο lane και να πιάσω παραπάνω views. Πόσο sad θα ήταν αυτό. And again, G2 heavy favorites in this matchup despite the early season that they had. So let's see what happens here in Faker είπαμε είναι εξαίρεση. Ο Faker κάνει και διαφημίσεις παντού. Ο Faker είναι ένας από τους λίγους Κορεάτες που έχει, σας έχω πει, που βρέθηκε με τον... Πώς τον είναι, τον πρόεδρο της Κορέας. Ξαναλέω, δεν ξέρω τι έχει Κορέα, χίλια συγγνώμη, δεν ξέρω τι καθεστώς έχει. Βρέθηκε με τον πρόεδρο της Κορέας, ρε φίλε, πήγαν εκεί πέρα και μπίλησαν. Τώρα γιατί είπαν, δεν ξέρω. Αν βάψεις το μαλλί σου αποκτάς buff, νομίζω debuff, αλλά οκ. Καλησπέρα, Άλεξ. Ρε μάγκες, ποια εμφύτευση ο Κάψ? Είπαμε, οι μισοί Ευρωπαίοι είναι καράφλες. Το καταλαβαίνετε. Δηλαδή, δείτε εδώ πέρα τους Ευρωπαίους και δείτε πόσοι έχουν αρέωση. Οκ, αυτό θέλω να δείτε. Δηλαδή, όταν φτάσουν στην ηλικία του Κάψ, όλοι έτσι θα είναι. It's over. Πώς βλέπεις το map 2? Έτσι πως παίξανε πριν G2 θα τους πάνε τάπα. Δεν έχει counterplay αυτό το game. Να σου πω εμπειρία. Καλά είμαι Βάσο. Εγώ όταν γυρίσω μία μέρα ρε φίλε και έχω χέτη άπειρα μαλλιά θα λες αυτός τι έκανε. Το Moonlight είναι τόσο σπασμένο. Παντοδύναμο clear, πολύ καλό build και είναι καλός versus bruisers όταν βγάλει τις ζώνες, αλλά εδώ είδατε ότι ο άλλος πήρε βάκι και τον πάτησε επειδή βγήκε 2.000 μπροστά. Και επειδή ήταν κακό draft για Mundo. Ο Mundo θέλει draft, το οποίο ρε φίλε έχει λίγη πίεση στο early game. Θα κάνω έρευνα ότι το πολύ LOL προκαλεί καράφλα. Εγώ πιστεύω ότι θα βγει αυτό και δεν θα το πιστεύει κανείς. Εκτός αν είσαι Κορεάτης. Αν είσαι Κορεάτης είσαι immune. Ρώτησε όταν κάνεις bans στο BO3 είναι για όλη τη σειρά. Όχι, είναι για ένα game. Τα picks γίνονται με τα bans. Βλέπεις εδώ πέρα παιδιά. Για όσοι δεν ξέρουν και είναι καινούργοι στο scene. Αυτά είναι τα series bans. Ό,τι παίχτηκε στο πρώτο game μιας σειράς ή σε οποιοδήποτε game μιας σειράς δεν μπορεί να ξαναπαιχτεί. Κορεάτες φοράνε περούκες. Φαντάστης να βγει κάτι τέτοιο.
And I think that's kind of what the trade you're looking at here. If Heretics maybe want to ban with them, but Γιωχάν Σάμα, ασιάτικο DNA και το βλέπεις στα μαλλιά του. I was going to say you probably have to go for the Azir here or take Jarvan in this sort of situation because if you take the Azir at least Πρώτο game ήταν Super Storm, τελείωσε στο 24ο λεπτό με 15.000 gold lead, κάτι τέτοιο ήταν απίστευτο. You could actually respond with Jarvan and Azir here with Heretics and try and set up for a strong mid lane that can punish this Orianna. But then there is the Nocturne possibility for G2. Δώσαν Οριάννα στον Caps. But still, Μπρο, αυτό είναι έγκλημα, δεν μπορείς να δώσεις Οριάννα στον Caps, είναι το καλύτερο του pick. no. Nocturne Orianna. Και τώρα πρέπει να σκεφτεί ο καημένος ο Σέριν τι θα πάρει. Nocturne Orianna. Λοιπόν, παιδιά, κάτι καινούριο, το έχω ξαναπεί για τον draft. Βλέπετε ότι η G2 είναι στα δεξιά. The question is, are they Παλιά θα πιστεύατε ότι αυτό σημαίνει ότι η G2 είναι red side. Σωστά. The question is, what Αλλά τι χρώμα είναι αυτό εδώ κάτω. explore the Jarvan? Σύμφωνα με αυτό το χρώμα, μαθαίνουμε πια τι side έχει η ομάδα. I mean, it is very good into Δεν έχει να κάνει με το ποια πλευρά είναι στο draft. Οπότε η G2 είναι δεξιά, αλλά είναι blue side. Θέλω να το συνηθίσετε αυτό λίγο στο Lec, γιατί θα είναι μπέρδεμα. Το EMEA θα είναι έτσι. Με 0 practice έτσι στο EMEA. Καλά θα πάει αυτό. Ο άλλος λέει δεν είναι πλέον SEL. Έλα, φάει ένα permaban και ηρέμησε. Χαζό μου ακούγεται. Αν θέλουν να το κάνουν από το επόμενο split. Τώρα να το αλλάξουν έτσι κατευθείαν μου φαίνεται λίγο περίεργο. Γιατί κανείς στα ERLs δεν έχει πρακτισάρει το να έχει red side και πρώτο pick. Θα είναι weird. Κάισα Νίκο, το ένα pick βοηθάει το άλλο. Οι άλλοι δεν μπορούν να πάρουν και τα δύο pick στον bot. Θα πάρουν τον Nautilus για το kill lane. Όχι, Azir Orianna πιστεύω ότι ο Caps θα το κερδίσει αυτό. Ο Σκου δεν έχει jungler ακόμα. Poppy Sin. I don't even think we have bad. Μπανάρει στον Όκ. Νομίζω ότι μπανάρει στον Όκ, ρε φίλε, για να είσαι σίγουρος. Και αν θες μετά μπανάρεις και Wukong. Now, G2 can ban away Η AD Jarvan, carries. περίμενε. I think the Heretics, they want to ban Πώς out μπανάρεις Jarvan. Jarvan και Nock. Question is, how much do you limit Skewon? He's had quite the diverse portfolio. Ο Nock this φεύγει split. There's the σίγουρα. Nocturne that we were discussing Οι άλλοι με αυτά που earlier. βλέπω πρέπει να περιορίσουν λίγο τον πίεση που μπορεί να φάνε στο bot. Κόρκι, θα μπορούσες. Το- Σκέφτομαι Jhin επειδή ο Ice απλά είναι clean Jhin. Οκ, τον μπανάρουνε το Jhin. Ναι, πιστεύω ότι είναι πιο πολύ επειδή ο Ice είναι παιχταράς με Jhin. Και μετά μπανάρεις και Κόρκι για να μην έχουν αυτό το kill lane το... από πολύ νωρίς να σας σπάσουνε. Δεν τους κάνεις να παίξουνε καμιά... Δεν τους αρέσει το Λεώνα, το παίζουν. Και ο Λαμπρόφ το παίζει πολύ. Αλλά ο Λαμπρόφ μας δείχνει ότι έχει διαβάσει λίγο αυτό που λέγεται κορεάτικο μέτα, έχει ανοίξει το βιβλίο και παίζει range supports, γιατί ξέρει πως είναι πιο δυνατά. Ο Jarvan, ωραία, ο Wukong έμεινε open. Εδώ είναι ο Κόρκι. Είναι ο Κόρκι, τέλεια. Και εδώ αν είσαι τολμηρό, εγώ θα έλεγα καμιά Sivir, αλλά δεν είμαι σίγουρος για τη Sivir. Το λέω με μισή καρδιά. Δεν ξέρω τι άλλο μου αρέσει. Το Ezreal μπορεί να πιέσει λίγο στο lane, αλλά είναι μεφ. Δεν το περίμενα το MF. Χωρίς να βλέπεις top jungle να πάρεις MF. Okay. Κοίτα, εδώ αν ο Skewmont έπαιζε Lee θα το έβλεπα, αλλά δεν νομίζω ότι ο Skewmont παίζει Lee καθόλου. Αλλά παίζει ο Broken Blade Lee. Βέβαια παίζει και Κασάντε. Χαίρομαι πάρα πολύ. Παίζεις εδώ αν είσαι ο Skewmont. Ναφύρι! Μπρο είναι Ναφύρι, Angle! Please, Skewmont, trust me. Είναι φλόρος. Είναι φλόρος, πήρε Trundle. Για να μπλοκάρει τον Sion. Δεν ξέρω, θέλει να μπλοκάρει Sion και Ornn. Γιατί αυτό φορσάρει να είναι 100%. Ναι, το περιμέναμε. Παιδιά, εδώ είναι insane να φύρει γωνία. Γιατί παίζεις να φύρει Orianna combo και η MF κάνει το σταυρό της να φύγει από το game.
χρησιμοποιείς τον αφήρη Οριάννα σαν engage και κάνεις και enable το ult της Κάισα. Το Sion είναι ban. Έπαιξαν πριν Sion. Άρα είχα δίκιο, τον μπλόκαραν έτσι κι αλλιώς. Είδες. Έβλεπα πολύ πίσω τον draft. Λοιπόν, πάμε predictions. Τράντλε, καλό για να κόβει την MF με το Pillar. Πιστεύω ότι το draft της Team Heretics είναι καλύτερο από πριν. Είναι γενικά καλύτερο. Δεν είμαι σίγουρος. Δεν είμαι σίγουρος. Πρέπει να περιορίσουν τον Caps με το πώς να κουνηθεί και τον Nautilus να βγάλει value από νωρίς. Ρε, το ορκίζομαι πριν, δεν είδα όντως καθόλου τον Sion και μπερδεύτηκα τώρα. Ο Hans κατά τη γνώμη σου θα έπρεπε ακόμα να είναι στους G2. Κοίτα, γνώμη μου υπάρχουν πιο ταλαντούχα AD carry αυτή τη στιγμή από τον Hans. Αλλά το θέμα είναι ποιος είναι καλύτερο ζευγάρι για την G2 σαν προσωπικότητα, σαν synergy, σαν τα πάντα. Γιατί στο τέλος δεν είναι ότι παίρνεις έναν παίκτη και κολλάει κατευθείαν. Ενώ ο Hans είναι λίγο πιο σίγουρο ότι κολλάει με την ομάδα. Βλέπουμε και τα runes εδώ πέρα, κάνουν κατευθείαν pop. Κόμπλα μπρο, αυτό είπε ένας. Βλέπετε τώρα έτσι του είναι αριστερά. Αχ, να έχω αντί για BB, αυτό το έλεγα 100% αν γινότανε. 150%. Τρολ, τι είναι αυτό? Τρολ, τι είναι αυτό, φίλε? Σε παρακαλώ, διαγράψε το. Σε παρακαλώ, διαγράψε αυτή την εικόνα. Φίλε, τι είναι αυτό? They're the ones in control, and they can kind of play for these shockwaves, play for trundle pillars that enable the team to chase. I think that becomes a little bit. Let's not forget that the last time we saw Caps in this matchup. Ανάσες, βαθιές ανάσες. Now, the analyst desk broke down for us at the start of the day how this wasn't a singular effort. Ρε φίλε, έχω αυγουλωτό κεφάλι. Το φαλακρό δεν θα μου πήγαινε. Με τίποτα όμως. Oriana naturally wins out on these early skirmishes, and Με you can already τίποτα. see Caps trying to get in the face of Seren and trade as much as possible. But don't be surprised to see Labrov moving around the map and start helping Caps out to... Caps παίζει με Comet, αφού είναι σωστός ρε φίλε, αφού ξέρει τα πάντα αυτός ο Caps. Εννοείται ότι παίζει με Comet. Caps again, even though I think on an eye test, I'd Μπάσκετ say αυτό it's been a τώρα. relatively quiet regular season for him. KP νούμερο 1, CSDF νούμερο 1. Κάτσε ρε, τι είναι αυτά τα stats? Όπα ρε Caps, αυτά τα stats ακριβώς τι είναι? Τρομερό. Πραγματικά τρομερός ρε φίλο. Caps συνεχίζει και δείχνει ότι είναι ο Ευρωπαίος faker. Γιατί όχι Airy, κάνεις πάντα outvalue το Airy damage με το Comet. Και με την Oriana λόγω του QW, το Comet είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα πετύχει. First in XP difference of 14, the second in damage per minute. Like, the man has just been an absolute behemoth for G2 and continues to impress. And I think that's what has kind of kept G2 together as they made their way into playoffs. Yeah, I think the inconsistencies of G2 as a whole and their results have basically taken away from how strong of a split the Και τον πήρε ένα βιβλίο. Όχι, γύρισε βιβλίο Refillable Word, ο αντίπαλός του βιβλίο Refillable, χωρίς Word. Η διαφορά των λίγων CS. Makes his presence known in the bot lane. Hansam and Labrov with that ward will spot him out. Είναι άνθρωποι G2 έπαιξαν top game ένα, πραγματικά έπαθα πλάκα με το πώς έπαιξαν. Ο Skewmon έκανε double scuttle. Ρε φίλε, σε αυτό το μέτρο να τρως double scuttle, εγώ πιστεύω ότι πονάει πάρα πολύ. Αλλά εδώ δεν έχουν μυριστεί το gank. Βέβαια ο Caps τι κάνει? Παίζει στο side που είναι ο jungler του. Ο jungler του έφυγε όμως τώρα. Κάψε καντέμιασα, Οκ, δεν έχει το W, γι' αυτό λίγο ξύνησα, γιατί τώρα χωρίς W παίζει να πεθάνει. Ενώ αν έχει το W θα μπορούσε να φύγει μακριά από πιο νωρίς. Μπιλντάρει, range και πεθαίνει τελευταία στιγμή. Έπαιζε καλά μέχρι που έκανε disrespect το time για ένα δεύτερο. Αν για ένα δεύτερο δεν κλίκαρε μπροστά, ο Pantheon θα είχε φύγει.
Οπότε τώρα το mid matchup αλλάζει και πηγαίνει λίγο προς τον Azir και ο Pantheon παίρνει και first blood με τον double scuttle που έφαγε. Έστρα ζούσε, είναι ερφαρισμένο το face. Ερφαρισμένο, παιδιά. Δεν σχολίασα εγώ, το Lec σχολίασε. Εγώ έδειξα τα stats. Hey yo. Το γυρνάει, φίλε, το φλασάρει επιθετικά, αυτός είναι τρελός. Θες να μου πεις ότι ο Pantheon πριν δεν φλάρασε? Το ορκίζομαι ότι τον είδα να φλασάρει. Caps, πού πας! Φίλε, πίστευα ότι αν γυρνούσαν οι παίζοι να σκότωναν και τον Azir, αν τον σκοτώνει και μόνος του, είναι ο θεός του game. Βάρα φάπες, παίζει Σοριάννα. Μπάλα, goal, double kill, εντάξει. Ward! Οκ, super word. Τώρα τι γίνεται, τώρα είναι καλός! Τώρα που μίλησα και πήρε double kill είμαι καλός, εντάξει, συνεχίζουμε. Φοβήθηκα για λίγο, ρε φίλε, εδώ ότι δείτε το trade. Ο Skewmon μπαίνει μέσα σαν τρελός και μετά τρελαίνεται κι άλλο και φλασάρει επιθετικά. Τον αφήνει με πάρα πολύ low HP. Τρώει λίγο μπλοκ από το pillar του. Και εδώ νιώθω πως αν γυρίσει με τον Skewmon και ο Skewmon κάνει Q auto και ο Caps QW, παίζει να τον σκοτώνουνε, αλλά επιλέγει να πάρει το double kill. Σου λέει, ας πεθάνει ο jungler μου, νουμπάς είναι. Θα πάρω εγώ 2 kills με Orianna και τώρα snowballάρουμε σιγά σιγά. Μετράμε και τα XP όπου θα φτάσει level 6 πρώτος που το φτάσε. Και χωρίς τον Azir να έχει flash, έχει CD kill pressure. Και αυτός τώρα στα επόμενα minions θα έχει, γιατί αν είσαι ο Caps τι σκέφτεσαι. Ρωτάς τον Skewmon, bro, πόσο θες για 6. Σου λέει ο Skewmon ένα camp. Άρα στο μυαλό σου πιστεύεις ότι και ο αντίπαλος jungler θέλει ένα camp. Το μετράς έτσι. Επειδή είμαστε competitive. Βέβαια, αν δεις 36 CS έχεις λίγο περιθώριο, αλλά βλέπετε ότι είναι πολύ κοντά στο 6. Άρα μέχρι τότε ο Caps μπορεί να παίζει επιθετικά. Μόλις πάρει ο Pantheon 6, θα δείτε ότι η ομάδα του Caps θα κάνει hover στο mid. Γιατί αν δεν κάνουν hover, ο Caps δεν μπορεί να πουσάρει. Τι άλλο, θα μου πεις, εντάξει, μπορεί να αγκαλιάσει tower τότε. Αλλά θέλεις να είναι λίγο εδώ πέρα να παίξουν αυτόν τον χώρο. Γιατί τώρα το wave κινείται επιθετικά. Άρα ο Caps είναι λίγο αναγκασμένος να παίξει μπροστά από τη μέση του lane. Είναι ρίσκι, παιδιά, είναι ρίσκι. Βλέπετε τώρα εδώ μπορεί να φάει κατευθείαν combo Azir. Respectable όμως, respectable chap. Και να το, ο Λαμπρόφ άνοιξε προς το mid, είναι αυτό που λέγαμε πριν λίγο. Okay, ότι θα κάνουν αναγκαστικά hover στο mid με το πώς πάει το matchup τώρα. Και νομίζω και Pantheon να μην είχαν πάλι αυτό θα κάνανε, γιατί το wave ήταν πάρα πολύ μπροστά. Και εφόσον το bot δεν υπάρχει pressure από κανέναν, η Kai'Sa μπορεί να πάει να μαζέψει το wave, ειδικά τώρα που θα δει τον Nautilus. Είναι όλοι σε ένα σημείο που είναι το νεκρό state του παιχνιδιού. Skewmon items έχει χειρότερα, αλλά έχει καλύτερο pick για 1v1. Και δεν έχει smite ο άλλος. Ο Skewmon δεν το ξέρει, αλλά αν παίξει για το 50 το πήρε. Doesn't connect. Skewmon still able to smite away the red buff and get it with Caps moving from mid. It would have been really hard for Sheo to ωραία βήματα, ωραίο επιθετικό παιχνίδι. It basically makes it impossible now for Sheo to duel the Trundle, so he has to kind of cede control. Again, kind of G2 playing well off of their pushing lanes. This is what we were talking about in the last game as well. Έτσι, λαμπροβάρα πιλτάρει το damage dealt για μετά. Θέλουμε ποια ομάδα είσαι, παιδιά. Είμαστε 100% με τους G2 εδώ πέρα. Θέλουμε να δούμε Λαμπρόφ στο επόμενο round. Κοίτα, θέλουμε οι Έλληνες όλοι να περάσουν Ισπανία. Όλοι να περάσουν Ισπανία είναι δύσκολο όμως, γιατί είναι 4 ομάδες στην Ισπανία, οι Έλληνες είναι σε 3. Αλλά πιστεύω ότι 2 ομάδες θα πάνε. Να το play, αλλά ωραίο flash, μπορεί να κάνει shockwave για να πάρει το flash του Serin, αλλά ο Serin δεν έχει flash, αν φάει pillar είναι dead, right? Τον ρουφάει και θέλει ένα auto-attack, με ένα auto-attack είναι dead. Easy, πάρα πολύ easy, μηχανικό play από τον παιχταρά τον Gaps με το flash, τον bot πέθαναν όμως. Στον bot χάσαμε support. Ωραίος ο Caps, παίζει στα όρια. Skewmon, θέλω να χαλαρώσεις λίγο, φίλε μου, αυτό το αντίπαλο jungle. Το παίζει λίγο σαν σούπερ ήρωας. Αυτός πάει. Παίζει λίγο όλους τους Έλληνες και τις ομάδες τους. Θες από παντού ή μόνο από το Lec?
Αν θες από παντού είναι δύσκολο. Yeah, nice job on the gank from Skimon as well there. Use the subjugate because it removes 40% of the armor and magic resist. It just has enough, but now Sten. Yeah, Sten pushing forward a little Στέντο. bit here as Ο Skewmon Στέντο είναι has λίγο got εξτέντο there. εδώ και θα πέσει σίγουρα. Βλέπετε! Εδώ Σκιούμοντ! Γιατί πήρε το kill από την Κάισα? Silly mistake there from Stend. Γιατί είναι κλεφτοκοτάς. Αυτό σας λέω, δεν αφήνει kill το παλικάρι. Would be the priority for both junglers. Οποιοσδήποτε άλλο jungler, το kill το είχε ντροπάρει εδώ. Safe to do so. Έλεγε στην Κάισα, πάρ' το λεβέντι μου να βγάλεις Kraken. Ο Σκιούμον το παίρνει. 10 στα 10. Yeah, G2 have done a really good job of protecting caps in this mid lane and then using the pressure that they got off that. Η Ισπανία πια games είναι Small invade windows, find these 3 small ή 4 skirmishes, ομάδες είναι στη and what we Ισπανία. thought might give tools to Heretics to actually play for these early skirmishes has actually been Είναι τα turned around. τελευταία rounds. Ice is still that player that I'm keeping my eye Είναι on. 4-4. Very good that kill that he's able to get. Θα είναι lower bracket semis, lower bracket finals και finals. BF sword that you mentioned earlier, the BT going to be that early pickup for the BF. Yeah, BF now going to be secured to the MF. Hitting a nice little item there, gives you a little bit more power, of course. Doesn't quite compare to the advantage Caps has in the middle lane, but Yeah, just a definitely, smidge of a lead for Caps. definitely a potential win condition. Αυτό είναι μεγάλο land και για τώρα τα φαβορίζ για να είναι εκεί First dragon of the game είναι η still not Na'Vi, secured. 10 minutes in and είναι η relatively late MCOI, compared to what we're used to η here in G2 the early και KC. See both Κάπου junglers έτσι. eyeing it up. Grubs though going to be By starting the way, off τα with the share. predictions δεν είναι ανάποδα, τα predictions είναι σε βάση το draft. Και το draft ήταν όπως είναι τα predictions. Λοιπόν, τι έγινε? Σμάιταρε τον Trundle. Wait, no. Oh, did he actually get the grub? No, he didn't get the grub. He missmited. I think this. Skewmon got both. Ναι, σμάιταρε τον Trundle. Smited. Skewmon still has Oh, his he smited the wrong Sheo one. missmited. Yes. Missed it. And now Wait, τι Skewmon- σμάιταρε, παιδιά, κοίταγα λίγο chat. Σμάιταρε Trundle ή σμάιταρε λάθος Void? Yeah, it was. I saw the smite and I thought to myself, oh. Εγώ το άκουσα, δεν το είδα γι' αυτό. Σμάιταρε το full HP Void. Oh my god. Και τώρα χάσανε 3 Voids, μπαίνουν πάνω στο Λάμπρο. Ωραίο bait. Ωραίο bait από τον Έλληνα support. Τους κάνει να νομίζουν ότι είναι η Κάισα. Και πεθαίνει επίτηδες. Ο Λαμπρόφ άκουσε ότι μπορεί να πάρει player of the match με το πώς παίζει και λέει hold my beer. Catches the support isolated. Saren was also able to move down from mid, so there was no way for Lobrov to go. Shockwave onto Saren. Ωραία, He's gap getting στο very gap. low. Ωραία το gap είναι. Τον σκότωσε όμως. Θα πεθάνει! Αυτό λέγεται super gap. Ήταν το item, είχε το Blackfire Torch. Εγώ αυτό το λέω πολύ ωραίο play και από τους δύο βέβαια. Γιατί δεν είχε flash εδώ ο Caps και το ήξερε ο Serin και ο Serin μπαίνει μέσα, είναι 20 CS πίσω, αλλά παίρνει το kill. Είναι 3 kills στα Zir. I think he's a little bit less thrilled that he ended up giving the kill over. I mean, Στο τέλος της ημέρας μας αρέσει να βλέπουμε τέτοια trades, έτσι λίγο πιο ενεργό League of Legends από αυτές τις ομάδες. I'm pretty sure he doesn't have flash. Let's put it to the test. Chucks him underneath the tower and says, yeah, he doesn't have flash. I'm kind of surprised Saren didn't use his own. I think there was maybe some more Ouch. room for outplay potential there. Ultimately, though, Cap's playing a little too cocky and Saren gets the punish. 1-for-1 trade. Gold, though. Για από το way να πω κάτι, με το καινούργιο Death Recap, το να μην ξέρεις πότε έχει Summoner ο αντίπαλος στο competitive, είναι παράνομο. Για παράδειγμα, εγώ πιστεύω ότι ένα καλό play που μπορείς να κάνεις με τους παίκτες σου είναι να τους μάθεις τα timers, ρε φίλε. Πρέπει 3 από τους 5 παίκτες να ξέρουν ακριβώς τα timers των Summoners. Με τα cooldown και με όλα αυτά τα πράγματα. Skewmon, κλέψ' το! Μην τυχόν και τα αφήσεις. Φλάς γι' αυτό. Εντάξει, φλάς και σε αυτόν, πάρ' το. Fuck that! Είναι η Οριάννα μου δίπλα, λέει, μπορεί να το πάρει. Είναι δίπλα το late game carry σου. Ο αντίπαλος δεν έχει escape ποτέ. Και απλά πάει και τον μασάει. Εδώ πέρα ο Skewmon το έχει πάρει 3 points στο Q και μετά μαξάρει W για το attack speed. Και το movement speed. Δείτε τώρα πώς θα χιλάρει ο Trundle. Bam, full HP. Είναι τρομερός ρε φίλε ο Skewmon με αυτό που κάνει. Δεν καταλαβαίνω πώς δεν τον έχει κράξει κανείς γι' αυτό. Γιατί συνήθως αυτά τα βλέπουν όλοι, αλλά ο Skewmon την έχει ξεφύγει. Παίζει με το Zek και σκασάντε. He's dead.
Νάκο, ετοιμάζουμε το συμβόλαιο. Ναι, μην ανησυχείς, από του χρόνου. Όποτε θέλεις εσύ, Λεβέρ. Ωραίος ο Tracing, παιδιά. Ο Tracing είναι 20 CS πάνω στο matchup. Μόλις πήρε το kill, θα πάρει το tower. Μιλάμε τώρα για διαφορά 2.000 gold θα φτάσει σχεδόν. Δες πως τρέχει με το W Max και το Blue Smite. Σαν δαιμόνιο. Εμείς πάντως στο HLL το χάσαμε αυτό το matchup. Όσο σηκώνω τα χέρια ψηλά όλα είναι ok και μετά ο Λάμπρος παίρνει kill. Τώρα κυνηγάει γιατί ο Πάνθον είναι close. Εδώ ο Λάμπρος πρέπει να κάνει root πίσω, να πιάσει τα carries. Ας κάνει root και πιάσει όποιον θέλει στο τέλος της ημέρας. Εντάξει, δεν με ενδιαφέρει. Αλλά πιάνει τον Ice 1,8. Δεν θα φύγει, παιδιά. Είναι Skewmon triple kill angle. Δείτε πως τρέχει με τον W Max. Σε παρακαλώ, τρέχα. Ωραίοι team Heretics. Κυνηγάνε, παιδιά. Αυτό το game εμένα μου φαίνεται. Στο μυαλό μου έχει τελειώσει, αλλά εγώ βλέπω ότι οι Heretics μια χαρά παίζουν και είναι 1000 gold μπροστά, οπότε μπορώ να λέω τρολιές. Για αρχή φαίνεται καλό. Σκοτώνεις, έχεις πάρει το ένα kill, αλλά δείτε όταν ξεκινάει το play, ο Trundle είναι ακόμα στο top. Για μένα αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, ότι ο Trundle είναι ακόμα στο top και τώρα ξεκινάει να περπατάει προς τα κάτω. Αλλά οι αντίπαλοι έχουν κάνει και αυτοί τα moves. Ο Stent του στολάρει όμορφα, βλέπετε δεν κάνει κατευθείαν το commit. Περιμένει, μετά βρίσκει τον Caps με το ulti σε καλό σημείο. Χουκάρει το tower, αλλά έχουν flash από τον Sio και σκοτώνουν. Ζώνιας ο Caps είναι πίσω του. Ο Trundle πρέπει να τρέξει κάτω και να τον προλάβει στο Ζώνιας. Ωραίο, τον ρουφάει. Αλλά πεθαίνει από τη φάπα του Σέριν. Ο Σέριν κάνει πάρα πολύ damage. Και τώρα ο Skewmon μπορεί τα kills πάνω του. Δείτε το πώς βαράει. Press the attack. Δεν πάει καν ο Stand Conduct. Εννοείται πως το παίρνει. Ενώ η Kaiser close και μπορεί να το πάρει και αυτή. Double για τον Skewmon στο 4-1. Ενώ ο Cassandra το έχει δει λίγο περίεργος και κάνει dive τον Ice. Του παίρνει το flash και μπει μέσα στο tower. Ο Skewmon υπάρχει λόγος που ήταν ο καλύτερος carry jungler στο solo queue. Δεν υπήρχε jungler στο solo queue που μπορούσε να ματσάρει τον Skewmon. Γιατί παίζει σαν δαίμονας. Έβγαλε bundle pipe. Bro, bundle pipes, Trundle είναι broken. Κάτσε. Πώς δεν το είχα σκεφτεί εγώ αυτό. Το προκάρεις με το Q. Και παίρνεις για τον εαυτό σου attack speed και movement speed. Δεν μπορώ να το αρούν στο Trundle, οπότε παίζεις Trundle. Παίζεις approach velocity, μαζί με bundle pipes, μαζί με max W και blue smite και δεν σου ξεφεύγει κανείς. Ακούγεται insane. Είναι πάρα πολύ καλό. Έζαρε, δεν έχω παίξει, αλλά θα ήθελα με εμένα. Αν δεν αφήνει τα kills λοιπόν να τον πάρει τη ζούγκλα. Απλά το λέω αυτό, παιδιά, μπορεί να το έχω πει πολλές φορές αυτό με τα kills, αλλά βλέπετε πόσο full το κάνει. Βλέπετε κάνει slow, ναι. Αλλά αυτό μου ακούγεται πάρα πολύ ρεκόμα. Γιατί δείτε τώρα τον Trundle, okay. Έχει ulti ο Trundle για να πάει top, έχει. Φοβούνται το Meganar, εντάξει. Εδώ αυτό το play δεν είναι και πολύ καλό από την ομάδα των Team Heretics. Γιατί το Zonias είναι smooth και μετά ο Labrov έχει σετάρει από το backline. Και εδώ τώρα αν είσαι ο Skewmon, τι κάνεις? Ουλτάρεις τον Nar ή και τον Pantheon, αφού επειδή ο Nar μπαίνει σε mini Nar. Εγώ αυτό τον diveαρα. Θα ήθελα να τον diveάρω, θα ήθελα να δω το content. BB item, καλό είναι και το Zekes μωρέ, κάνει το slow. Εδώ ο Pantheon πιάνεται, δεν έχει flash, προκάρει το item του ο Skewmon και μετά όλη η ομάδα απλά βαράει και πιο γρήγορα. Δεν ξεφεύγεις, λεβέντη μου. Το προσπάθησε. Σε βλέπω, αλλά το πήρε ο Caps. Ο Caps είναι πρακτισαρισμένος, μπορεί να το πάρει πίσω. Broken Blade περπατάει στον Nar, ο Nar έχει δύο items, το Black Cleaver τον βοηθάει να κρατήσει σίγουρα το range και να στακάρει το Mega Nar. Το θέμα είναι πως ο Broken Blade θα παίξει το W. Είναι το πιο σημαντικό spell όταν είσαι versus Mega Nar. Θα πω καλό, εφόσον αποφεύγει κάθε κουμπί, θα πω πάρα πολύ καλό. Δεν είναι μικρό diff στο jungle, bro, και ο άλλος έχει 7 kill participation, μια χαρά είναι.
τον βαράει 40 CS. G2 are playing this map spectacularly. There's a ward just off by Red Brush, which spotted the fact that Ice and Stand had shifted up towards that top side of the map, which is when they pulled off with Rift. 1000 gold, ενώ ο Jungler τους έχει 7 kill participation, είναι πάρα πολύ καλά. Ο Caps έχει 2000 gold lead, ενώ ο αντίπαλος έχει 4 kills. Και αυτό είναι ακραίο. Heretics just feel dizzy at the moment trying to keep pace with G2. Τώρα ο Σέο δεν ξέρω εδώ προσπαθεί να μπει μέσα στο pit, αλλά φέρεται πάρα πολύ κουφό το play γιατί πρέπει να χάσει το flash του. Εγώ δεν βλέπω να χάνει το flash βέβαια ακόμα. Το Shockwave τρομερό πιάνει 3 και μετά ο Ice χαιρετάει. Ο Sten τα ακολουθήσει και ο Σέο είναι πάνω από τον τοίχο χωρίς το Summoner με τον Skewmon να κυνηγάει σαν τρελό σκυλί. Αν πατήσει ένα Q μπορεί να πάρουν και το kill. Το πατάει στον Σέο. Άρα εδώ ο Pantheon μας λέει και αυτός αντίο. Τον κυνηγάνε μέχρι το τέλος. Το Pillar κάνει spawn και το kill θα το αφήσει. Και το kill θα το αφήσει λοιπόν πάνω στον Broken Blade αυτή τη φορά. Αλλά οι G2 πραγματικά τους πατάνε κάτω το engage. Καλό μπαίνουν μέσα ο Labrov μαζί με τον Caps για το μεγάλο combo. Και ο Skewmon εδώ δεν ξέρω λίγο θόλωσε, δηλαδή περπάτησε πολύ μπροστά στο δράκο. Γιατί ο Pantheon όταν είναι τώρα σε αυτό το σημείο δεν μπορεί να προσφέρει τίποτα μέσα στο fight. Ήτανε κλείνεται. Εδώ ο Λάμπρος σου λέει δεν παίζει για KDA. Μπήκε μέσα και σε 3-4 άτομα με το ult τους καθάρισε. Μπράβο, παιδιά, αυτοί οι G2 φαίνονται πολύ πιο ωραίοι, πολύ πιο χαϊπαρισμένοι. Και σίγουρα ο συντονισμός τους φαίνεται να έχει βρεθεί. Βοηθάει ότι παίζουν με τους Heretics. Δεν θα διαφωνήσω. Αλλά είναι μια πολύ καλύτερη παρουσία από αυτή που είδαμε μέσα στο regular. Τι είπα αυτός? That sums up your point, Betty. Yeah, I mean, pretty much. It's one of those things I'm sure, like in your head, sounds really cool, and then when you say it out loud, it's like, we are playing. Yes. I disagree. I thought that was a good idea. Καημένος Ice. Σήμερα, ακούστε με λίγο, πιστεύω ότι οι επιλογές στο draft για τον Ice τον έχουν χαντακώσει λίγο σήμερα. Πρέπει να γίνει τείχος εδώ. Όχι, σέβεται τον Pantheon. Wow, και ο Pantheon ήρθε όντως, δεν το περίμενα. That was not. Where'd that come from? That is when we play matches together. I see. Οκ. That's again brought that up again. Unprompted, I felt. See, that would make me cringe. Yeah, that was. Είπα ότι σέβεται τον Pantheon γιατί απλά ήταν κοντά, δεν ξέρω τι ουλτάρει. My internal monologue should stay in Yeah, a little bit. So G2, okay. Άρα το παίρνουν ulti Pantheon, ο Azir ξαναπουσάρει το wave. Είναι στους δύο δράκους και το Soul αργεί πάρα πολύ. Αλλά με ένα καλό fight μπορούν να πάνε, με τα items που βλέπω μπορούν να πάνε bottom. Κάισα έχει 2, άρα μπορεί να βοηθήσει. Η καημένη Κάισα δεν έχει πάρει gold, έχει 0-0-3. Είναι απλά εκεί για να πιάνει waves και δεν έχει πιάσει και όλα τα waves. Τα έχουν φαρμάρει κι άλλοι. Ωραίο Pillar, απλά βαράει τον Nice ένα Q, μπορεί να δώσει τα stats στην ομάδα. Το Cassandra τραβάει την MF και την παίρνει βόλτα πίσω από τον πύργο και τη σκοτώνει. Ενώ ο Stand βρίσκεται μέσα στα χόρτα μόνος του, απομονωμένος και μετά νεκρός κάτω από το χώμα. Οι G2 έχουν βάλει τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι στην Team Heretics και μάλλον το επόμενο play τους είναι ο Baron γιατί ξέρουνε ότι δεν μπορεί να μπει ο Pantheon μέσα. Το Flash το είδανε, το Ulti το είδανε, timers έχουνε, οπότε ο μόνος του τρόπος ο Pantheon για να κλέψει είναι να περπατήσει στο pit. Να σας πω ότι άντε πες ότι τα παίρνει τα κιλό Skewmon. Έτσι πως παίζει όμως δεν είναι απίστευτος. Το gameplay του θα το χαρακτήριζα και ως τρομερό. Έχει 3 items, έβαλε και Deadmans. Ακόμα παραπάνω slow, ακόμα παραπάνω movement speed. Τον έφτασε τον R. 13-0 is the current scoreline for G2 against Heretics, and they're looking to make it 14 with another dominant performance here in Game 2. Θα μας στέλνουν πάλι νωρίς με το πρώτο series, ρε φίλε. Εγώ ετοιμάζομαι εδώ για μεγάλα streams, είμαι turbo. Ωραίο hook, φίλε μου, αλλά νομίζω πως το AD carry σου πέθανε. Δεν υπάρχει περίπτωση να φύγει. Τον χαντάκωσαν. Τώρα το δίνουνε. Είναι ο καλύτερος σου παίκτης και του δίνει σε MF. Εδώ ο Cassandra παίζει ξύλο με τον Azir. Δεν νομίζω να τον μπλοκάρω.
Έχει κι άλλο bounce, παιδιά, ναι, έχει ένα ακόμα. Wow, και απλά βαράνε τώρα πύργους. Ο Trundle έχει ulti. Οπότε ο Trundle περιμένει το engage, το ζητάει. Εδώ μην κάνει flash με το shockwave, εγώ φοβάμαι. Κάρουνε shockwave, κανονικά σκοτώνουν τον Ark και μετά ο Skewmon παίζει πάλι μπροστά στον πύργο. Θα μπορούσε να ρουφήξει τον Nautilus όταν πρόκαρε το Aftershock για να πάρει παραπάνω resistance, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο trick. Ενώ μετά μπαίνει μέσα ο Labrov, θρύμα, knock-up. Θα πεθάνει πάλι ο ίδιος, αλλά το play έγινε. Οκ, σέταρε την ομάδα, δίνει double clip πάνω στον Hans και το game θα τελειώσει εδώ και τώρα. 2 24 λεπτά παιχνίδια και ένα τεράστιο stomp. Λέει G2. Wow, wow, του στόμπαραν. Θα πάω σήμερα νωρίς σπίτι. They don't waste any time. They run it down mid and they close out the series in convincing fashion. G2's playoff form is looking solid. Είναι τέρατα, παιδιά. Μπράβο στους G2 λοιπόν. Μακάρι αυτή να είναι η φόρμα που θα δούμε και τον άλλο καιρό από τους ίδιους. Speed δεν είσαι, όχι είναι green screen. It's double elimination, so they do get a second chance. You can vote for one of the G2 players in your Kia player of the game vote. Skewmon, Cats, and Han Sama! Ο Han Sama τι κάνει στο player of the game? Sorry, not player of the game. I think Labrov is slept on. Riot, μετά από το πρώτο game του Labrov δεν τον βάζεις για player of the series. Μετά από το... Εντάξει, τα MVP είναι rigged. MVP είναι rigged. Μα ακόμα και σε αυτό το game έκανε πολλά, δηλαδή πέθαινε, αλλά σήκωνε 3-4 άτομα κάθε fight με το ulti. Και έβαλαν τον Hans. There were options, but for me, the biggest thing was Heretics just got... They fought G2 too much. I think they need to pick their battles a little bit better. I think that Ice had a clear lead. He had a 1-0. Τελείωσε 2-0 αυτό το series, παιδιά, ναι, 2-0. Ετοιμαζόμαστε για το επόμενο. Στα τα giveaways, πιανού giveaways. Und Caps im Deutsch, Dankeschön, Medic. Caps, Dankeschön. Έχουμε ένα ακόμα, παιδιά. Δείτε τον τίτλο, δείτε θαυμαστικό schedule. Είναι όλα εκεί, τα έχω όλα γραμμένα για να μπορείτε και εσείς να τα βλέπετε. How do you feel after this game? Pretty easy, especially the second game. Yeah, it was definitely a bit of a thriller. They definitely wanted to kill me, and I was down to fight, so it was a fun one. How does it feel having a target on your back all the time? Because it feels like when teams play internationally against T1, you want to aim for Faker. In Europe, I feel like people are coming after you all the time. I mean, it was a bit scary this game. They like to go. I think, but I mean, like we won out a lot of the fights, and my team was there to cover me as well. So we usually ended up getting a lot of kills from it. So I was happy. Jack, you had a lot of praise for Caps. Fnatic versus who? Versus Vitality, που είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν είπε Faker της Ευρώπης. Εγώ δεν το είπα πριν αυτό. Παιδιά, σήμερα οι νικητές παίζουν μεταξύ τους και οι χαμένοι μεταξύ τους. Χθες οι νικητές μεταξύ τους, οι χαμένοι μεταξύ τους. Αυτοί με τις κόκκινες μπλούζες κατευθείαν από Hogwarts. Είναι unique το κόκκινο, παιδιά. Νομίζω οι G2 θέλουν να σταθούν λίγο εκτός από όλους με τα μαύρα. Caps είναι με Caps. Ο Caps δεν έχει ανταγωνιστή στην Ευρώπη. Το όνομά του είναι νούμερο 1. Ωραία, για εσάς είναι ο Caps ο GOAT της Ευρώπης. Ο δεύτερος GOAT της Ευρώπης. Ποιος είναι? I played a bit of in-houses with them as well in the off-season, and I thought they were actually quite good. Really? And now them showing up, Είναι κάποιος από τους G2, είναι ο Μίκη. Για λέω γενικά, όχι κάποιος που να παίζει τώρα. Το ότι είπανε δύο άτομα πάνιστερ με ανησυχεί πολύ. Νόβελ στον Καύλα, αλλά με ανησυχεί. I think from just watching the games, I think those two are like the standouts for me. I think Jojo is definitely also up there. I would probably put him on third. And I mean, he was the one who did the best against me. Εξπέκει πως σήκωσε παγκόσμιο. Βαρύ. Είναι κάποιος από τους δύο. Ο Γιάνκος, ο Μίκη, μπορεί να είναι ο Ρέκλες. Είναι αυτά τα ονόματα που έχουν παίξει πολύ καιρό.
we've mostly seen the guy on Azir. Αλλά δεν ξέρω μετά, δηλαδή χανόμαστε λίγο στο ποιος είναι το δεύτερο όνομα. Ο Caps είναι ξεκάθαρα το πρώτο. Π.χ. στην Κορέα, λες ρε φίλο Goat, εντάξει, είναι ο Faker, μετά ποιος είναι ο δεύτερος, λες κατευθείαν Τσόβι πάει το μυαλό σου, λες είναι ο μεγάλος Τσόβι. Λογικό, λογικό. Δεν κρίνω. Αλλά στην Ευρώπη είναι δύσκολο. But I think they are just very good at like finding windows. Like for example, this game as well, right? Like Φασασά, δεκτό. Finding windows to like cover when they want a gank or like finding your own ganks as well. Λάντι, μόνο δώσει το μία σόκολα της προκοπής. Spot on that. Του χρόνου, φίλε μου! Φέτος θα παίξεις με το Razork. Τρίτος Yike! Αυτό είναι πολύ unpopular opinion. Να βάλεις τον Yike στους Goats. Ρε, ο Bjergsen δεν μετράει για Ευρωπαίος. Ο Bjergsen μετράει για Αμερικάνος. Έζησε όλη την καριέρα του στην Αμερική. Πες από τίτλους, ρε, το να είσαι Goat δεν έχει να κάνει μόνο με τους τίτλους. Έχει να κάνει με την επιρροή που έχεις δώσει και στο παιχνίδι. Για παράδειγμα, στους Κινέζους, ένας από τους Goats είναι ο Uzi. Αλλά ο Uzi δεν είναι ο άνθρωπος με τους περισσότερους τίτλους. Έμεινε το 5, ο Νέμε δεν έμεινε πολύ στο Lec, αυτό είναι το πρόβλημά του. Ο Νέμε έμεινε πάρα πολύ λίγο. Είναι ο Reckless Goat, ο Reckless είναι μέσα στους Goats. Άπειροι τίτλοι, τελικός παγκοσμίου, presence το οποίο ρε φίλε είναι πάνω από 10 χρόνια. Διάβασέ με, παπάς με ρε φίλε, τι εννοείς. Έγραψε, Korean Goat είναι πλέον το Diablo. The Undisputed. Ποιος είναι τρομοκρατικά overrated, παιδιά, ο Uzi. Όσοι δεν ζήσατε τον Uzi να παίζει, να τον δείτε μέσα στο γήπεδο, στο prime του. Άλλαξε το παιχνίδι ρε, έβλεπες Uzi και έλεγες πρώτα θα το τώρα. Καθώς να δεις τα mechanics του. Γι' αυτό λέω, π.χ. αν θέλετε να το συζητήσουμε έτσι, θα μπορούσε ο GOAT jungler της Ευρώπης, όλοι θα πείτε Γιάνκος. Αλλά σίγουρα GOAT jungler στην Ευρώπη, Diamond Prox. Θα τον έβαζα σίγουρα στην τριάδα. Ο Νίρο, ισχύει. Γιατί δεν πας φανάτικα να σώσεις την ομάδα. Σαν προπονητής θα μπορούσαμε να τους τόρσουμε, ισχύει. Uzi Ruler, είμαι biased σε αυτό, δεν μπορώ να μιλήσω. Θα πω Ruler. Υπάρχει ο ντροπαλός από Κίνα. Ναι, αλλά ο ντροπαλός είναι Κορεάτης, δεν είναι Κορεάτης. Αυτό είναι το πρόβλημά του. Ναι, Κορεάτης. Κάνε GOAT ανακατηγορία, μάλλον GOAT top και τα λοιπά. Για μένα GOAT support είναι ο Healy. Healy και Mickey στην Ευρώπη, δεν υπάρχουν άλλοι. Είναι οι δύο που ξεχώρισαν με το πολύ unique playstyle και έχουν πάρει respect από όλο τον κόσμο. Ο Yike είναι top 3 jungle τώρα. Ναι, τώρα ναι. Γιατί τώρα είχαμε πεσμένο Scumont. Βέβαια, super ανεβασμένο Rillets. Και έχουμε πεσμένο Razork, έχουμε Elyoya που δεν έχει φανεί ακόμα. Είναι λίγο περίεργο. Αλλά πιστεύω ότι αν μιλήσουμε για το pick που μπορούν να βαρέσουν όλοι, ο Yike δεν είναι top 3. Βλέπω Rillets, βλέπω όπως είπα Skew Elyoya. Σίγουρα. Και μετά είναι τέταρτος. Πρέπει να είναι τέταρτος. Ο Razork δεν έχει πια μεγάλα highs. Το οποίο σίγουρα στεναχωρεί. Το πιο ADC. Το ADC είναι ανταγωνιστικό ρε φίλε. Είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικό. Θα τον έβαζα και νούμερο 1 τον καλείστε αν ήθελα να τον παίξουμε έτσι. Που θα γίνει νούμερο 1 προς το τέλος. Όσο δένονται με τον Μπούσι ότι θα έχουν αντίπαλο. Νόα, θα σε δούμε τώρα Pamplang που παίζουν μεταξύ τους. Σε δούμε τώρα παιδάκι. Όνος του παίζει, ναι, αλλά ο Νόα είναι γνωστός LAN Choker. Είναι πρόβλημα.
Για μένα το κακό με Fnatic είναι ότι ο Vladi τους έχει περάσει να βρίζει πολύ. Για σας εξήγησα πριν, για όσους δεν ήταν, ότι οι Fnatic δεν έχουν staff. Το είπανε και οι ίδιοι. Χθες βγήκε μια συνέντευξη και ο coach των Fnatic είναι πολύ απογοητευμένος με αυτό που γίνεται. Είναι 2 άτομα. Ένας coach και ένας assistant. Δεν μπορούν 2 άτομα να ελέγξουν μια ομάδα. Δεν γίνεται. Space. Τα σκότωσες όλα, φίλε μου. Λοιπόν, παιδιά, αν δεν έχετε δει, σήμερα ανέβασα καινούριο βίντεο στα socials, όπου έχει το build της Ναφύρη, το καινούριο build Ναφύρη, full free, παντοδύναμο. Έχω εγώ σμερφάρω στα games, που δεν είμαι καν καλός με Ναφύρη, σμερφάρω στα games. Άρα μπορείτε να το δοκιμάσετε κι εσείς, τσεκάρετε το, έχει ανέβει σε όλες τις πλατφόρμες. Επίσης, δεν έχει budget η Fnatic, δεν έχει κόσμο να πληρώσει. Δεν φέρουν κόσμο. Να φέρουν 2 ακόμα coaches θέλουν. 2 ακόμα, όχι coaches, staff από πίσω. Έναν αναλυτή, να φέρουν έναν positional, κάτι. Φαντάσου τώρα να έχεις Κορεάτη, rookie στα χαρτιά support που έρχεται στην ομάδα, rookie το planer full και έναν jungler ο οποίος είναι μη συμβατικός και να μην έχει staff να δουλέψουν μαζί τους. Χαμούτο. Αλλά τώρα να αλλάξει το roster θα δούμε. Εύχομαι τα καλύτερα για τους Έλληνες, ρε φίλε. Εύχομαι πραγματικά τα παιδιά να καταφέρουν να κάνουν κάτι με αυτή την ομάδα. Το αξίζουν και οι δύο. Ρε, ο Vlad δεν είναι toxic. Είναι memer. Είναι μεγάλος memer. Ποιος είναι ο λόγος που το LoL είναι το πιο πετυχημένο e-sport? Ότι χτίστηκε πάρα πολύ στις αρχές του. Ήταν πολύ τυχερό, τράβηξε όλο τον κόσμο. Όταν βγήκε το LoL δεν είχε ούτε ένα παιχνίδι να το κοντράρει. Ούτε ένα. Ήταν μόνο του στο market και τράβηξε υπερβολικά πολύ κόσμο. Το χειρίστηκε καλά τις πρώτες μέρες του. Οπότε έχει από τότε κόσμο που ακόμα παίζει. Γιατί, παιδιά, βγήκε το LoL το 2011, σωστά. 2010 με 2011. Το Fortnite βγήκε το 2000 ή το PUBG, το 2017. Αυτά είναι 6 χρόνια με 0 ανταγωνισμό. Γιατί μετά βγήκε το Fortnite, βγήκε το Apex, βγήκε το Valorant. Αλλά τότε με τι, ανταγωνιζόσουν με το Counter-Strike και την Dota, που η Dota δεν ήταν στα καλά της. Η Dota 2 βγήκε το 2013, 3 χρόνια σχεδόν μετά το LoL. Ούτε καν την Dota 2 είχε να ανταγωνίζεται. Και το free to play σίγουρα βοήθησε. Ωραίο το fighting, και το fighting game ωραίο είναι, αλλά τους πήρε πάρα πολύ χρόνο να το βγάλουν. Τους πήρε 10 χρόνια και έχασαν την μπάλα. Όλοι στο Dota 1 πέθανε γι' αυτό. Ναι, ρε, το LoL βγήκε την τέλεια στιγμή. Το timing ήταν perfect. Σας λέω, ήταν τόσο καλό που εμείς παίζαμε Heroes of New Earth, που ήταν ένα άλλο MOBA, και το Heroes of New Earth, από εκεί που ήταν free, το έκαναν να κάνει 30 ευρώ. Και σκάει μια μέρα το παιδί μέσα στα net με ένα σκληρό και λέει, μάγκες, μας βρήκα καινούριο game. Οπότε τώρα εμείς ήμασταν 10 άτομα, παίζαμε Hon, και μέσα σε ένα snap ξεκινήσαμε και 10 LOL. Και το εγκαταλείψαμε το Hon, δεν ασχοληθήκαμε ποτέ ξανά. Έπαιζες Hon? Ναι, έπαιζα Hon. Ήμουν και καλός. Ζάροκ αυτό, ναι. Βλέπουμε εδώ drafts. Το τελευταίο game μεταξύ τους. Εδώ Noah το θέλω του παιχνιδιού. Θα πεθάνει ποτέ σαν game, αν το σκοτώσει Riot μόνο. Έχει ακόμα πολύ κόσμο στην Ασία. Στην Αμερική π.χ. το LoL πεθαίνει. Στην Αμερική δεν ξέρω τι θα κάνουν με το LoL. Που θα είναι μεγάλο πλήγμα αν πέσει εκεί. Στις Ηνωμένες Πολιτείες. Στη Βραζιλία ακόμα είναι μια χαρά π.χ. Αλλά Ευρώπη, Κορέα, Κίνα είναι ακόμα top.
bring, you know, the extra firepower. They can play Jhin and still be fine to have a hyper carry somewhere else. And that really doesn't feel like it's been the case for GX. Θα δούμε, παιδιά. Για μένα το πιο σημαντικό είναι πόσο κόσμο θα πάρει το deadlock από το LoL όταν βγει το deadlock. Δεν ξέρω αν χτυπήσει, δεν ξέρω αν γίνει ανταγωνιστής. Αλλά είναι ένα από τα πράγματα όπου πρέπει να σκέφτεται η Riot. Ότι έρχεται ένα παιχνίδι όπου χτυπάει στο ίδιο ζάνρα. Στο ίδιο είδος. Άρα μπορεί να σου πάρει κόσμο. Το σκαλό είναι πολύ καλό και ακόμα δεν έχει κυκλοφορήσει καν. Άλλο game, είναι MOBA. Είναι ακριβώς το ίδιο game. Η μόνη διαφορά είναι το perspective και ότι σουτάρεις, αλλά είναι το ίδιο παιχνίδι. Το μάκρο είναι το ίδιο. Okay, ignore Jack's monkey brain. Let's focus on the good brain that Caps has. I heard him list a couple of players. Είναι shooter, είναι MOBA. Μην μπερδεύεσαι. One of the players on the list, Kyahu, playing today. One of the players not on the list, also playing today, Jackie. So let's just see if whose brain pays off here. If it's the Jack monkey. Άτλα, δεν ισχύει ρε φίλε. Έχετε χάσει την μπάλα. Όταν βλέπεις ένα παιχνίδι που έχει 3 lanes, jungle, towers, inhibitors, nexus, champions, levels, αντικείμενα, δεν μπορείς να πεις ότι είναι διαφορετικά παιχνίδια. Όλα αυτά που είπα τα έχουν και τα δύο. Άτλα, μαθαίνετε ρε. Εγώ πια παίζω στο Diamond του Deadlock και κερδίζω παιχνίδια. Και έχω 40 ώρες. Φαντάσου πως θα παίζω στις 200 ώρες. Duenox στο Deadlock, της Valve. Στο LoL έχω 15.000 ώρες. Λοιπόν, πάμε να δούμε draftάκι, πάμε να δούμε το series KC vs GX. Δεν άγγιξα πάρα πολύ το pre-game γιατί εντάξει, εμείς θέλουμε να δούμε πιο πολύ τα παιχνίδια εδώ πέρα. Η KC είναι το μεγάλο φαβορί, παιδιά. Η Karmine Corp για μένα η καλύτερη ομάδα στο Lec. Το roster τους είναι πραγματικά τρομερό. Με τον Yahoo να φαίνεται να έχει δέσει με την υπόλοιπη ομάδα. Και η GX σίγουρα χειρότερο roster. Θα παίξει τον bot τους. Θα παίξει καλά ο Τζάκης όπως έπαιζε τελευταία. Για να δούμε. It is interesting though, because most teams I've seen will actually take second pick because it's like, oh well, we can kind of trade for a jungler and a mid laner, or you know, actually get a good trade on that second side. And there's not really any pick that's usually left. Η float, εγώ το βλέπω ρε φίλε, φαίνεται τρομερό. Δηλαδή ήδη το μαθαίνω για να είμαι έτοιμος όταν βγει για τα καλά. Is there anything that you'd be looking for, Hansama, like after the usual bans, we'll say like Rumble, Varus, banned away, like. Λοιπόν, οι πόντι μας πού θα πάνε? Αν σας ρωτούσα, παιδιά, τι πιστεύετε για αυτό το series, εγώ πιστεύω ότι είναι 2-0. Θα μπορούσε ο Noah να αποπάρει ένα game, γιατί έχουμε δει τους KC να τρολάρουνε, αλλά οι KC όταν παίζουνε, όταν είναι ολοκαρισμένοι, όταν δεν είναι για να χάσει το σπότ τους οι Los Ratones, φαίνονται σαν μια ομάδα την οποία πρέπει να φοβάσαι. Δεν έχουν αδύναμο κρίκο, ρε. Αν δεις αυτό το roster, σαν 5 άτομα, δεν έχουν αδύναμο κρίκο. Και είναι πολύ σημαντικό για την KC να πάει first stand. Γιατί πρέπει ο Yahoo να πάρει εμπειρία σε international τουρνουά πριν πάνε παγκόσμιο. Δεν θες ο Yahoo να παίξει πρώτη φορά εξωτερικό με τις μεγάλες ομάδες όταν είναι παγκόσμιο, γιατί μπορεί να σκαλώσει. Ενώ θες να φάει το σκάλωμα τώρα, να το φάει στο MSI. Ο Yahoo δεν φαίνεται κακός, απλά δεν έχει ζοριστεί. Δεν νιώθω ότι δεν τον έχει ζωρίσει κανείς στο game. Ακόμα και στο game που χάσαμε με τους Heretics, αυτός σμέρφαρε. Ο άλλος πήρε βάρους, έφαγε τον bait. Κοίτα, ξέρω ότι θα πάρει βάρους. Ήταν το Jhin ban, νομίζω ότι φαινόταν ότι θα πάει βάρους. Αλλά είπαν δεν μας ενδιαφέρει, θα πάρουμε Orianna, Jarvan κατευθείαν. Οκ, καλείστε με βάρους. Και Jhin Zhao Γάλλιο για τον Yahoo. Μ' αρέσει, επιθετικό το κόμπο. Θα απαντήσουν την επίθεση του Jarvan με έξτρα επίθεση και πύλα αν χρειαστεί κιόλας από τον Γάλλιο για να γυρίσει πίσω.
Γιατί σκεφτόμαστε ότι αν το Shockwave γίνει, αλλά γίνει πάνω στην ασπίδα του Γκάλιο, υπάρχει θέμα και μετά είναι ο Ezreal για να κάνει survive το matchup στο bot. Με τον Jhin εκτός, η Sivir εμένα μου ήταν μια καλή επιλογή, ειδικά σε αυτό το combo. Με Γκάλιο Jhin Zhao, η Sivir μια χαρά παίζεται, αλλά πηγαίνουν με τον Ezreal. Είναι Κορεάτης ο No, άρα μπορεί. Ο Yahoo, by the way, δεν είναι αυτή τη στιγμή το καλύτερο solo και win ratio στον West. Δεν ξέρω ότι δεν σημαίνει κάτι αυτό, αλλά νομίζω έχει το καλύτερο account. Leaderboards. Είναι ρε. Είναι 73% win ratio, rank 8, 2150 LP. Έχει τρομερό win ratio. Μπούσιο Λάμπρος καλύτερο. Ο Μπούσιο νομίζω πως έχει μεγαλύτερα highs, τουλάχιστον αυτά έχει δείξει. Ο Μπούσιο τολμούσαν να τον συγκρίνουν με support της Ασίας, που αυτό λέει πολλά. Αλλά ήταν και σε μια ομάδα όπου είχε Μπουίπο και είχε και Inspired, που ήταν δύο πολύ vocal άτομα. Άρα ο Μπούσιο μπορούσε να φοκουσάρει στο να παίζει το game και απλά να τον κουνάνε σαν πιόνι στο σκάκι, το top side του. Σε αυτή την ομάδα πρέπει να έχει έναν πολύ πιο ενεργό ρόλο. Άρα είναι τεστ για τον ίδιο να αποδείξει ότι μπορεί να κρατήσει αυτό το ρόλο. Γιατί οι Κορεάτες δεν θα κάνουν calls, ρε φίλε. Και ο Yike δεν θυμίζω ότι ήταν πάντα ότι είναι ο μεγαλύτερος shot caller. Άρα πρέπει να πάρει λίγο την μπάλα πάνω του. Θα δούμε. Λοιπόν, Karma Nautilus, βγάζουμε και την Karma για αυτούς, από την άλλη Κασάντι. Και Sion, βγάζουμε τα tanks. Ο Inspired Μέχας Κουβαλτής είναι τρομερός παίκτης, παιδιά, είναι και πάρα πολύ έξυπνος παίκτης. Ο Inspired. Λίγο toxic. Όλα πάνω την πάρει ο Ίσμα. Φάει να παίρνουμε πάνω και τώρα θα δούμε ποιος θα πάρει την μπάλα. Είναι στα Lockbard. Τώρα έχεις βάρους. Η Νίκο είναι open. Τους έμεινε ο Rumble open. Και ο Lot, τώρα που δεν έχει τα tanks, πρέπει να παίξει κανένα carry versus carry εδώ. Γιατί τους έχουν πάρει και τον Γκάλιο. Οπα. Λοιπόν, ο Lot μπορεί να παίξει Rise. Δεν πιστεύω τώρα να παίξει Jace ο Lot. Θα πάθω κανένα κοκομπλόκο μεγάλο. Ξέρεις κάτι, θα παίξει Nar και θα ξενερώσουμε. Α, το ξέχασα αυτό. Πώς το ξέχασα αυτό. Είπα βγάλουν τα tanks, αλλά δεν είχαν βγάλει το tank. Που είναι καλό versus Rumble, ναι, ήτανε... Τώρα που το βλέπω ήταν full force αριστό, δεν υπήρχε άλλη επιλογή. Hey, hindsight είναι 2020. Γιατί είναι μαζί με Jarvan, ο Rihanna, το Ornn μπορεί να κάνει τρελή δουλειά. Χτυπάει τον Varus στο backline, είναι πολύ καλό γιατί έχει mobile topside με τον Rumble και τον Jhin Zhao, οπότε δεν μπορούν να αποφύγουν το ultimate. Massive knockups και μετά με το σώμα σου μπροστά μπορείς να τανκάρεις, ειδικά σε lethality Varus. Ένα armor item είναι εντάξει. Καλό draft. Πιστεύω ότι το draft της GX δεν είναι καθόλου κακό σε αυτό το game. Έτσι όπως το βλέπω. Τώρα να αλλάξω γνώμη μετά. Το κοιτάμε. Εδώ στα draft έχουν τα ονόματα του καθένα. Πλάκα, εγώ τα ξέρω απ' έξω, δεν τα έχω διαβάσει ποτέ. Derby. Το draft είναι καλό. Το draft είναι καλό. Ο Rakan εδώ πέρα μπορεί να είναι προβληματικός. Γιατί έχει πολλούς τρόπους να κοπεί. Τώρα Bart Stan, Knockups από τον Ornn. Jarvan Combo, το AD Carry είναι mobile. Το Varus θα έχει ένα δύσκολο χρόνο, αλλά είναι και καλύτερη ομάδα. Τώρα ο Κάνα μπορεί να βγει στο top lane 2.000 μπροστά από τον Ornn και μετά να λέμε «Οπ, δεν μας ενδιαφέρει πια το Gold League, είναι irrelevant». Γιατί εννοώ για τους υπόλοιπους, γιατί ο Rumble είναι τόσο μπροστά που μπορεί να παίξει τα fights. Λοιπόν, boys, είμαστε έτοιμοι για ένα ακόμα series. Έχουμε KC εναντίον της GX. Μπορείτε να βάλετε predictions όσους πόντους θέλετε. Γιατί το Πουσουκού που έρχεται θα έχουμε και giveaways με τα ποντάκια σας, γιατί έχω να κάνω καιρό giveaways, άρα να είστε λίγο προετοιμασμένοι, θα έλεγα. Προειδοποιώ. Θεωρώ ότι ο Τζάκης είναι underrated. Είναι καλός.
Έχει παίξει μερικά πολύ καλά games τελευταία, αλλά είναι και σε ένα ρόλο που δεν μπορεί να φανεί. Ένα ρόλο που άτομα όπως ο Caps, ο Τζότζο, ο Βλάντι, ο Γιάχου. Θα βάλω και το Βλάντι μέσα εννοείται. Όλοι έχουν κάνει πολλά πράγματα για τις ομάδες τους, όλοι έχουν παίξει internationals, ο Τζάκης δεν έχει παίξει εκτός. At last. Δύσκολα αυτή τη στιγμή. Μπορεί στο μέλλον. Έχει Conqueror Ezreal. Το έχει tempo Ezreal. Σας έχω πει, το press the attack versus Conqueror για μένα στο τέλος της ημέρας είναι ότι το press the attack το προκάρεις γρήγορα στο lane, κάνει damage, αλλά μαθηματικό μιλώντας στο late game πρέπει να κάτσεις να δεις αν το damage του press the attack κάνει outvalue το Conqueror. Στο teamfight νομίζω πως δεν το κάνει. Στο laning phase το κάνει. Γιατί στο lane ο Ezreal δεν θα προκάρει Conqueror με τίποτα. Άτλα, αυτό το body κύριε φίλε κάνει τόσο γιατί είναι το μόνο με αυτή την τεχνολογία, οπότε μέχρι να βγουν κι άλλα του είδους του και να γίνει αυτό το meta, θα είναι το έτυχε τιμή. Θεωρώ ότι ο Βλάτι πλέον δεν έχει στη λίστα των καλών παιχτών. Για μας ανήκει ρε φίλοι, είμαστε Έλληνες. Αλλά στατιστικά θα συμφωνήσω. Τώρα εντάξει, αν δεν θέλουμε να είμαστε biased και να κάνουμε αντικειμενική ανάλυση, το είπαμε και χθες, ο Βλάτι έχει τα χειρότερα stats από όλους τους mid laners αυτή τη στιγμή, σε όλο το Lec. Αλλά είναι και σε μια ομάδα η οποία ξεκάθαρα δεν λειτουργεί έτσι. Το early game της δεν λειτουργεί. Αυτό δεν μπορούμε να το καλύψουμε. Ξεκινάει ο Κάνα ήδη να κάνει έρωτα στο top lane. Πρέπει να φλασάρει και πάλι είναι dead. Δεν θα ανταλλάξει καν one for one, παιδιά. Τον diver μέσα στο tower, του πήρε το flash, θα πουσάρει το wave και θα κάνει recall. Τόσο εύκολα. Αυτός είναι ο Κάνα. Λοιπόν, πηγαίνει recall με 600 gold extra και ο αντίπαλός του είναι σε φάση το OK. Τώρα έχουμε ένα πρόβλημα στο top lane. Active, μπορείς να δεις το βιντεάκι που έχει ανέβει στο Twitch, τα highlights, έχω ανεβάσει, είναι πολύ ωραίο. Είδαμε όλα και τα σχολίασα όλα. Ο Λότ. Το ακούσατε. Ο Λότ έχει κερδίσει ένα Game Orn και έχει χάσει 13 στην καριέρα του. Πώς έχεις χάσει 13 games με Orn? Καλησπέρα Γκρέκο. Το Σκάρεν υπάρχει, το έχουν παίξει μερικοί παίκτες με αρκετά μεγάλη επιτυχία. Και μπορεί να το δούμε και παραπάνω μετά. Είναι πολύ καλό setup jungler, αν δεν είναι εκμεταλλευτεί στο early game του που είναι λίγο αργός. Δεν παίζει Orn πολύ ρε, το έπαιξε μία φορά πέρσι, μία φορά και το κέρδισε το game. Όλα τα games που έχει χάσει, τα έχει χάσει στο δεύτερο division, στην Ισπανία. Ή όπου έπαιζε, κάτσε όχι ψέματα, ο Λότ που έπαιζε. Στη Γαλλία, δεν θυμάμαι. Να σας πω τον Λότ, δεν τον είχα ακολουθήσει καθόλου. I would say that he prioritized the ghost more for late game, mid game, late game survivability. Ο Γιάκ το έχει παίξει. Έχει παίξει όχι ο Γιάκ. Ο Σίο το έχει παίξει και ο Ισμά. Ο Diablo πότε παίζει? Ο Diablo παίζει το Σάββατο versus Genji. Μου αρέσει που κάνουμε fan club για τον Diablo, έτσι πρέπει. Λοιπόν, για να δούμε, και οι δύο junglers θα κάνουν το trick. Ή δεν θα κάνουν το trick. Αυτό τώρα με ενδιαφέρει εμένα πάρα πολύ. Γιατί ο ένας δεν το κάνει. Ο Ίσμα καθαρίζει το camp. Ο Yike, ενώ το camp του είναι up, δεν πηγαίνει ακόμα στο camp του. Πηγαίνει για invade. Invade gang. Θα βγει από πίσω τους. Εδώ θέλω να δω αν θα φλασάρουνε και το κάνουνε. Το slow πετυχαίνει. Μπορεί να κάνει flash ο Xin Zhao για τον knock-up. Αλλά δεν χρειάζεται καν, παιδιά, γιατί ο Bard δεν έχει summoners και δεν μπορεί να φύγει μακριά. Το flash ήταν 100% σίγουρο. Και ένα πάρα πολύ όμορφο play από την ομάδα των KC για να πάρουν το δεύτερο kill και kill πάνω στον Varus. Ήταν perfect. Όσο για Fnatic το σχολιάσαμε και πριν, είναι δύσκολο. Όσο ο Razork έχει συμβόλαιο, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Γιατί πρέπει να θυμηθούμε ότι και ο... πώς δεχόταν το top τους, ο Σκαρίνιν,
Είχε συμβόλαιο, αλλά δεν το αγόρασε κανείς. Νομίζω ότι ο Όσκαρ ακόμα πληρώνεται από τη Fnatic, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Και η Fnatic λέμε πως δεν έχει λεφτά, οπότε δεν μπορεί τώρα να πληρώνει και το συμβόλαιο του Razork και καινούριο jungler. Εκτός αν πάω εγώ που θα παίξω τζάμπα. In some sort of carry matchup you'd be able to perform on. So I think for KC, this is something we've seen from the time again, and I think it's going to have to be on teams to find ways to exploit it or stop KC from achieving this. Θα παίξω για το recognition. Your top lane is losing. Your jungler is on top side of the map. Enemy jungler is getting Drake and you have push in bot. Πάλι βλέπουμε Stompre. Πάλι βλέπουμε τώρα και η GX είναι άπραγη. Είναι πραγματικά άπραγη η GX. Το bot τους δεν μπορεί να κουνηθεί. Είναι παγιδευμένο στο lane και ο Bard δεν έχει κάνει ούτε αυτός move. Προσπαθεί τώρα να ματσάρει τα waves. Πάει ο Busio, παίρνει το plate, λέει δικό μου. Το top lane τους είναι τώρα. Περνάει ένα γολγοθά. Παίζει γύρω από το first strike του Rumble. Που ο Rumble έχει σε λίγο flash και ignite. Το flash του είναι πιο γρήγορο λόγω του rune που παίζει. Άρα μπορεί να κάνει κανένα all-in στο επόμενο bounce του wave. Να εκμεταλλευτούν το flash που θα μπορούσε. Και στο mid Regalia vs Ori με την Ori να χάνει στα CS. Slew of wards through that river. One just cleared out by Jun. Will want to try and team up with Isma as he steps forward. Still doesn't have that flash, so he's a little bit susceptible if he goes into the enemy jungle by himself. Spotted out again, but it's the. Στάθη να σου πω ποια είναι η πλάκα με τον Βλάντι. Ότι όλο το Lec στη μεταγραφική περίοδο περίμενε να δει πού θα πάει ο Βλάντι. 5 ομάδες. Okay, 5 ομάδες. Ήτανε μέσα τώρα στο mix που θέλαν τον Βλάντι και οι 5 και περίμεναν να δουν πού θα πάει. Δεν ξέρω πώς και δεν πήγε στην Άβη. Δεν ξέρω τι έγινε εκεί. Είναι κάτι ρε φίλε που ξέρεις πρέπει να έρθει ο Βλάντι και να μιλήσει ο ίδιος. Flash από το Γιάκη και το Shockwave. Αλλά δεν έχει flash για... Δεν υπάρχει και fight να μου πεις να κάνει το flash. Μόνο τα voids που βγαίνουν σε λίγο. Γιατί έχασε flash αλλά έχει τα camps, άρα ένα λεπτό θα περάσει έτσι. Στο top συνεχίζει να έχει πράιο, αλλά θα αφήσουν τα voids. Ok, σκυπάρουν τα voids. Ο Jarvan είναι ήδη top side, ο Yasuo. Ο Xin Zhao που κάνει το jungle. Για μην τρολάρετε, Βλάντι μαζί με The Rock Coach θα ήταν το καλύτερο duo που μπορούσε να ζητήσεις. Η επικοινωνία θα ήταν απίστευτη. Απλά αυτό το split είναι λίγο meme. Και σας εξήγησα γιατί, παιδιά, εντάξει, μην βάζετε πάρα πολύ τώρα πίεση στους παίκτες με αυτό που γίνεται στη Fnatic. Δεν φταίνε και full παίκτες. Εντάξει, σας είπα, παίζουν χωρίς να έχουν coaching staff από πίσω, που δεν γίνεται. Όταν ο coach λέει στον παίκτη κάνε VOD review μόνος σου, τι γίνεται ρε φίλε, να το κλείσουμε το Jarvan. Θα το πω, ο Jarvan πήρε ένα void και έχασε 2 voids και scuttle. Λόγω top πράιο. Πρέπει να είναι depressed, ενώ πήρε πριν το flash στο διπάλο του. Αυτό που είπε. Ντούρε, φίλε, πώς γίνεται αυτό. Τώρα φαντάσου να έχεις τέτοιο roster και να μην έχεις coaching staff. Η Fnatic τι ακριβώς κάνει. Ρε, έχουν έναν coach και έναν assistant coach. Αυτοί είναι, δεν έχουν άλλους. Πώς γίνεται αυτό. Πού στην πρωτοβουλία, thanks για τους 9 boy. Όπα, κάτσε να δούμε λίγο το fight. Κοίτα, έχει flash, ο Varus δεν πεθαίνει εδώ ποτέ. Το θέμα είναι πόσο HP θα χάσει. Και... Δεν έκανε flash, okay, δεν έκανε flash, δεν φταίω εγώ, δεν έκανε flash, παιδιά. 1000 συγγνώμη, αλλά αυτό το death δεν είναι πάνω στη συνείδησή μου. Είναι στη δικιά του. Δεν πάτησε ποτέ το flash, έφαγε πάρα πολύ damage. Και έφαγε όλα τα spells. Okay, έφαγε όλα τα spells κυριολεκτικά και πέθανε. Not my fault. Πολύ ωραίος ο Νόα εδώ πέρα, τα παίζει όλα σωστά. Εγώ θα πω αυτό στο τέλος, ότι ο Νόα έπαιξε σωστά τα κουμπιά του και ότι ο Νόα κατάφερε να κλείσει το kill. Συμφωνείς ότι στο draft υπάρχουν συνεχόμενα τα ίδια picks. Τώρα με το Fearless όχι είναι η αλήθεια. Στο πρώτο game θα βλέπουμε τα ίδια αναγκαστικά, αλλά λόγω του Fearless θα βλέπουμε και μερικά πολύ ωραία έτσι unique picks.
and Isma can just walk towards the tower, flag and drag Cataclysm. And it's like, are you still dead anyway? Επίσης, αυτό με τους coach, Duriel, δεν είναι εύκολο να πάρουν remote coaches. Δεν χρειάζεται να είναι εκεί στο τέλος της ημέρας. Μπορούν να πάρουν και remote coaches οι Fnatic για να βοηθήσουν. Ο Κάνα, τι flash έπαιξε, φίλε, τα Dodger και τα δύο. Καλά, κοίτα, εδώ, αν είσαι ο Jarvan, κάνεις πρώτα ulti, μετά combo. Okay. Και ήταν λίγο disconnected γιατί ήθελες να πετύχεις ένα από τα δύο κουμπιά. Ας το έχεις και τα δύο κουμπιά. Αλλά με ένα flash κατάφερε να πάρει το jungle value και το ulti του Ornn. Και τώρα χωρίς ulti Ornn δεν έχουν πάρει kill pressure, αλλά μπορεί να πεθάνουν κιόλας λόγω του ignite. Θα πέρα τον Duriel και μετά ποιος θα κότσαρε την goal. Θα παίζετε σαν κουτσί. Νομίζω ότι μπορούσαν μόνοι τους και δεν τανκάρουνε το... αυτό που γίνεται στην ομάδα, λες, και ρίχνουνε τώρα loot αυτέξιμο. Όταν λέει φίλες τι εννοεί, ότι ό,τι πικ παίξουν τώρα, π.χ. ο Γκάλιο και η Οριάννα δεν μπορούν να παίξουν στο επόμενο game, απαγορεύεται. Ευχαριστώ και πάλι by the way, πρωτοβουλία, thanks you για το sub. Έμπειρα, σιγά σιγά θα αλλάξουν και οι coaches. Μην ανησυχείτε. Αλλά είναι κρίμα γιατί ξαναλέω, εγώ λυπάμαι για τον Βλάντι και τον Πανούλη που θα είχαν. Ειδικά για τον Πανούλη που είναι η πρώτη του χρονιά. Και βλέπουμε ότι μπορεί να κάνει πράγματα. Δεν θέλω να τον θάψουν με αυτό που γίνεται. Ο Βλάντι ευτυχώς έχει δείξει το ταβάνι του και αυτό το ταβάνι μπορεί να τον κρατήσει. Όχι το potential, συγγνώμη, δεν ήταν καν το ταβάνι. Αυτό έχει πάει τώρα ο The Rock εκεί και έχει πάρει τα εύσημα από όλους. Χαίρομαι πάρα πολύ για το The Rock γιατί μπήκε σε οργανισμό και ο οργανισμός ενδιαφέρεται. Οπότε είναι αυτός που δουλεύει full, είναι ο οργανισμός που φαντάζομαι του δίνει ό,τι resources χρειάζεται και έχουν ταιριάξει πάρα πολύ ωραία. Context για φανάτες για άνεργους. Βγήκαν οι coaches και λένε ότι δεν έχουν coaching staff και από πίσω ο οργανισμός προσπαθεί να πουλήσει τον... Ο owner της Fnatic θέλει να πουλήσει τους Fnatic, οπότε δεν επενδύει και αυτός παραπάνω. Είναι ένα μπλέξιμο. Ultimately, though, right now we're mainly just waiting. Both teams aren't eager to force anything. They're happy to just farm up, get what items they can, because with the Herald spawning in about a minute 10, neither team... Όσο μου αρέσει ότι αυτό το game δεν γίνεται τίποτα, οπότε μπορούμε να σχολιάσουμε τις προηγούμενες ομάδες που παίξαν χθες. Booster is certified. Πώς ξεκινάει κάποιος να γίνει coach, ξεκινάς στη χώρα σου, βρίσκεις μια ομάδα δεύτερη κατηγορία στο τέλος της ημέρας. Και προσπαθείς να δεις πώς είναι να φτιάχνεις draft, να κάνεις πλάνο για την ομάδα, να τζουκάρει το πέρα καλείστε πανέμορφα. Πώς επικοινωνείς με τους παίκτες, τι μπορείς να κάνεις πίσω από τις κάμερες παραπάνω, VOD reviews, όλα αυτά τα εξασκείς στην αρχή σε πιο χαμηλές ομάδες μέχρι να τα έχεις έτοιμα για να ανέβεις. Αν είσαι καλός θα φανεί. Βέβαια, παιδιά, αυτός που έγραψε για τον Πανούλη για το Lec, ο Πανούλης στα τελευταία παιχνίδια είναι ο καλύτερος παίκτης της ομάδας. Και δεν το λέμε επειδή είναι αυτός. Ωραίο fight. Ο Ismer, ό,τι και να κάνει ο Καημενούλης εδώ, ο Γκάλιο ήρθε από το πουθενά, Κώστα από τον Καλίστε. Και απλά τους λιώνει. Παιδιά, ο Πανούλης στα πρώτα του games έτρωγε counter pick κάθε game. Δεν το έδιναν ποτέ. Και τώρα που του δίνουν καλά picks, κάθε φορά βγαίνει 1000 gold μπροστά στο laning phase. Κάθε φορά. But Busio, with the grand entrance, just denies him the exit. Yeah, Busio was super impressive in that play because the timing has to be quite specific so that the Jarvan doesn't get the knock up. Του δίνανε Renekton versus Kennen, του δίνανε Cassante versus Rumble 100 φορές. Δεν έχει proactivity με αυτά τα picks ομάδα που χάνει. Επίσης, σύλλο για coach δεν μετράει. Καλό είναι να παίζεις στο game και καλό είναι να το παίζεις και στο high elo, αλλά δεν είναι απαραίτητο.
Στο τέλος όμως δεν παίζει ρόλο η νίκη για το αν ένας παίκτης είναι καλός. Δεν νομίζω ότι σχολίασε αυτό. Δεν ήταν αυτό το σχόλιο πάνω. Ένα 2 χρόνια βλέπεις τερός καμιά φανάτικ. Όχι ρε, να μείνει για πάντα στους Νάβη, τι λες. By the way, αυτό το top lane το νησί τι γίνεται. Τώρα ο Λοτ, τι να κάνεις αυτό το matchup, με κοροϊδεύεις, είναι 1200 gold πίσω με ένα kill. Ήταν και το first blood, εντάξει, αλλά αν αφαιρέσουμε το kill είναι 800 gold πίσω. Δεν μπορεί να αναπνεύσει. Now we get to play up, oh, you want to try and maybe do something around bottom side, but KC attack there first, then go for the Rift Herald. And I think that's why they've just been so... Ρε, ο The Rock, γιατί να αλλάξει οργανισμό. Πήγε σε οργανισμό που σας λέω ασχολείται, δουλεύει, έχει fanbase, σιγά μην φύγει. Τελείωσε, μένεις για πάντα εκεί. Good little bit of poke will come through. The Celestial opposition going to help to mitigate that. But with the priority that they have in mid, they should... Η Team Heretics θα παίξει, ναι, η Team Heretics παίζει με το χαμένο από εδώ και ο νικητής παίζει με G2. Θα δούμε κανένα fight. Τι γίνεται παιδιά, είμαστε στο 17 και το σκόρ είναι 3-1. Ο κόσμος σιγά σιγά πέφτει για ύπνο, έχει πάει και αργά. Τι αργά, αυτό παρά είναι άκυρο. Είναι ακόμα πάρα πολύ νωρίς, χιλιάς συγγνώμη. Ζινζάω 2 items, πω το Ζινζάω 2 items για αυτό το fight είναι insane. Στακάρει το Cleaver και είναι στο σημείο που και ο ίδιος κάνει δηλαδή το Ζινζάω εδώ, σε αυτό το fight, είναι damage, κίνδυνος. Μπορεί να παίξει πάνω σε οποιονδήποτε παίκτη και να τον σκοτώσει. Ο Γιάχου πρέπει να ουλτάρει εδώ, μπορεί να ουλτάρει πάνω από το Shockwave, δεν μπορεί. Πρέπει να έρθει η ομάδα να βοηθήσει. Προσπαθεί να το παίξει όσο καλύτερα γίνεται, αλλά πιάνεται και μετά ουλτάρει μετά το Shockwave, αλλά δίνει την ασπίδα. Ο Ίσμα θα είναι αυτός που θα πληρώσει την ύφη, αν και ο Μπάρτο στο Λάρι. Α, έχει κάνει όμως το Q. Ο Τζάρβαν έχει κάνει το Q, δεν μπορεί να κάνει dash τώρα. Μεγάλη συνεννοησία εδώ, πριν πάλι μέσα ο Μπούσιο. Το knock-up είναι καλό γιατί τους κρατάει και κοντά στο equalizer, όπου το equalizer δεν σκοτώνει. Αλλά τώρα ο Κάνα μπαίνει στο overhit και λιώνει τον Lot. Ένας Lot που θα φλασάρει μέσα στο portal, αλλά τον οδηγεί πάλι στο θάνατό του. Τους κυνηγάνε κι άλλο. Ο Νόα έχει flash που μπορεί να το κάνει outplay αυτό με το flash του, αλλά δέχεται το ε, είναι dead. Ου! Φλασάρει. Μπλοκάρουν κάποια spells. Ο Μπούσιο πεθαίνει για τον Καν, αλλά έχουν πάρει το tower. Το ε φάνηκε επικίνδυνο, αλλά ο Νόα είναι ο Νόα και μου αρέσει πάρα πολύ σαν παίκτης. Το flash του είναι σωστό και μετά τα spells επίσης βρίσκουν στόχο. Στο 0-0-2 είναι πάρα πολύ πίσω, αλλά δεν έχει σημασία. Θα κάνει plays. Εδώ ο Όρν μου δεν ξαναχτύπησε το κρυάρι πίσω. Να, δείτε εδώ, ο Τζάρβαν κάνει EQ, εδώ. Βλέπετε, το Q του έχει γίνει, αλλά δεν μπορεί να φύγει. Δείτε τι damage κάνει ο Yike. Σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού θα μπει και μέσα στο portal 5v1, θα ουλτάρει, θα σκοτώσει. Κοίτα, αυτό μπορεί να ήταν λίγο υπερβολικό, αλλά ήθελε να δείξει ένα point. Το point ότι είναι κίνδυνος. Ο Yike είχε πάνω του 2.000 gold, by the way. Μπήκε μέσα και φάιταρε έτσι ευθεία, ενώ είχε άπειρο gold. Μπορεί να υπερβάλλουμε το 2.000. Κάνουν πάλι ulti στον Yahoo, που ξέρουν ότι δεν έχει flash. Το τρούσο του Μπαράς τον χτυπάει, αλλά πραγματικά ο Δράκος ακόμα στέκεται, δεν τον έχει πάρει κανείς. Rumble has just pushed in that bottom side, so Kana maybe looking to group up now at KC. And Giant X feeling a little less confident as Kana makes his way over. It's getting scrappy. I mean, Yike, we gotta go back to that play, because that δείτε πόσο gold ξόδεψε ο Yike, πήρε μπότες, 2 cloth και ward. Δεν στριμάρει ο Κάιντρελ. Γι' αυτό δεν έχω κι εγώ κόσμο. I mean, he's extremely strong on this Xin Zhao. You can see how much damage he is dishing out. But then GX, I think their priorities got shifted because they wanted to fight for more. They thought that they could actually go for a bigger fight rather than set up around the dragon. And maybe they were worried about the poke. But we look at Yike here and look at how quickly he just melts Jun. Decides to go for the engage, knows that Jarvan can't really do anything, interrupts him going through the portal initially, and then goes... Το Yike πραγματικά είναι YOLO! And the dragon is at 50% HP.
So I feel like the GX should have just turned their attention to the objective, taken the objective, reset, but instead they wanted the fight, and now they end up losing the dragon anyway. Yeah, just before the replay, Jackie's TP'd to the top lane, which meant the Giant X were just giving up on the Drake. Anyway, with Yike back out, will be sold 0.4 KC, 4.5 minutes before they can claim that one. Still big leads for Yike and for Kalist, 1.6k each. Kana's lead has shrunk a little bit after Lot was able to pick up a kill in the last sequence. He has the Τώρα τι μπορεί να κάνει η ομάδα των GX για να μην χάσει το game? Γιατί το Soul φέρεται σαν μονόδρομος και καλό το focus που έχεις κάνει στον Yahoo. Αλλά είναι γκάλιο και δεν χρειάζεται καν το gold για να παίξει. Ο βάρος ήταν 3 items και θα είναι το mana immune, οπότε μπορεί να τις πάει σε ρίλντας, γίνεται υπερβολικά καλός κίνδυνος. Isma then starts it up himself. Kana down towards the bottom side doesn't have TP, but the blue is still secured for Case. Yeah, I think Giant X basically trying to... Ρε, μήπως ο Κάεντρελ δεν στριμάρει σήμερα γιατί λέει ποιους KC δεν είμαστε σοβαροί? Άντε γεια. Θα το άκουγα. Θα το άκουγα ώστε οι KC να έχουν τον μικρότερο μέσο όρο views από όλο το Lec στα games τους. Βρω, θα ήταν statement αυτό. Όποτε έπαιζε η KC ο Κάεντρελ να έκλεινε. Και να έλεγε και εσύ δεν σας φέρουν views, unlucky. Βαρύ, βαρύ. Ονείρο shout out Kaidrel. Το ακούω. Ο ίδιος δεν έχει κάτι να χάσει, να σας πω την αλήθεια. Αυτό είναι ένα HP tower. Cameraman, μπορούμε να πατήσουμε στο tower να δούμε το HP. Μου άρεσε full. I have a great appreciation for Gallios that do incredibly well in terms of their farm. I'm mainly just used to it from Korean Gallios doing that, and then I remembered, yep, yeah, who is it? Το έχουμε φάει. Μπορούν πάνω στο Lot που δεν έχει flash και τώρα στακαρισμένο Cleaver δεν κάνει damage, αλλά δεν έχουν CC. Έχουν CC, παιδιά. Ο Bush είχε κρατήσει τον Oka, περίμενε τον Lot να κάνει teleport. Και τώρα τον σκοτώνεις και του παίρνεις και το TP. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, εδώ αναγκαστικά πρέπει ο Γκάλιος σου να εγκαταλείψει το top γιατί ξέρει πως όλοι οι αντίπαλοι είναι εκεί. Εσύ που σάρεις waves, πας να κάψεις τίποτα. Στο mid lane είναι ο Varus για να πάρει το wave. Θα έχεις priority μετά από αυτό το play και δεν θα πάρουν καν το tower. So ultimately, that should be a net win for KC with the goal that they've gained. They've got good vision coverage around the bot side as well. They hold on to this mid pressure that they've had pretty much for the entirety of the game. Ναι, αλλά ο Κάεντρελ είναι συν 70k σε κάθε ομάδα. Yeah, I think that's where if you can force pick for KC, things get significantly easier. And Rumble again has just been free farming this entire time. A 2k gold lead for himself and Yike as they continue to push in this bottom side. And now it just becomes how much can you slap them with the wallets? Because your top lane is incredibly strong in this Rumble. Yike now, 40k έχουμε πέσει, παιδιά, 40k. Which I don't think you'll quite have just before this dragon. But still, KC are in a very good spot when it comes to... By the way, τώρα είδα το comment από το YouTube. Πόσες επαγγελματικές ομάδες έχει η Ελλάδα? Δύσκολη απάντηση, γιατί πρέπει να στρώσουμε τον όρο επαγγελματικές. Αλλά έχουμε μερικές ομάδες που κάνουν καλή δουλειά. Και περιμένω τα playoffs, okay. Περιμένω τα playoffs, θέλω να δω best of 5s. Θα μου άρεσε πάρα πολύ στην Ελλάδα τα playoffs να ήταν μεγαλύτερα. Να είχαμε extra best of 5s, extra content. Αλλά θα αρκεστούμε σε αυτό που έχουμε για τώρα και θα βλέπουμε για το επόμενο split. Γιατί το top 4 φαίνεται πολύ καλό. Τώρα πολλοί έχετε ξεγράψει το HLL για το επίπεδο, αλλά το top 4 είναι πολύ ωραίο. Shockwave hits 5 people. Okay. And then Ezreal hits 5 people. And then Jarvan hits 5 people. What about D1? And then On could hit 2 people, that's fine. Yeah. As long as those are the only 2 left on the way back, it then hits 5 gotcha. And what if Jun hits 5 people before that? Yeah, that's the problem. That could ruin everything. Δύο controls στο mid έγιναν από λάθος στο ίδιο σημείο, φαντάζομαι. Έχει κρυθεί πως γίνει relegation στο HLL. Όχι, πρέπει να τελειώσουν τα παιχνίδια της Almo. Και αν η Almo πάρει έστω και ένα game, πάει TPX relegations. That makes sense. They're doing exactly that. The thing that Hans Sommer said earlier is like range is the biggest problem, right? And that's what Ornn's supposed to be helping with.
Μπαίνουν πάλι στον Ornn. Βλέπετε, δεν φοβούνται να μπιουζάρουν τον Ornn. Που μου αρέσει πάρα πολύ σε μια ομάδα. Βρίσκεις το tank τους και το κάνεις one shot. Γιατί έχεις το damage, ρε φίλε. Έχεις πάρα πολύ damage. Penetration τώρα έχει στο Rumble διπλό. Άρα ακόμα και ο Γκάλιο με το ένα EP item του μπορεί να κάνει έτσι ένα 800 burst. Do you know, the way I interpret what just happened was GX realized Yahoo was hitting the bot tower. So they say, we need to go and deal with this. Half the team starts walking towards it. Lot is still in the mindset, hang on, they're 4 versus 5. Πολύ αργό game, αλλά εντάξει, μεθοδικό. Κοίτα, δεν με χαλάει όταν τα games είναι έτσι. Αλλά η ομάδα που κερδίζει το κάνει αυτό, γιατί εδώ η KC παίζει αργά, αλλά μεγαλώνει σιγά σιγά το lead της και παίρνει όλα τα objectives. Αυτό δεν είναι κακό. Με πειράζουν τα games που το game είναι αργό και δεν γίνεται τίποτα. Δηλαδή η ομάδα που κερδίζει δεν προσπαθεί. Εδώ, αν δούμε το bot tower είναι τιμόρροπο. Έχουν πάρει ήδη Soul στο 26, που αυτό σημαίνει τώρα στο 32 θα έχουμε Elder. Κάνουν equalizer στην Orianna, έρχεται ο Rakan με ένα πολύ deep web εκεί πέρα teleport, αλλά το έχει πάρει χαμπάρι ότι την κυνηγάνε και κάνει teleport αυτή εκτός. Equalizer για TP. Να βλέπετε τώρα αυτό. Επίσης είναι proactive move. Γιατί μόλις πήρες ένα teleport ενώ είσαι η ομάδα που θέλει να κάνει Baron. It feels like that he's always ready to flank. And look, he is eyeing up Noah right now. He is threatening him, saying, you've got to be ready, buddy, because he's going to get spotted out by this ward. Observers showing us he's sitting in the pocket. Εστιάζει πιο δύσκολο αντίπαλο. Δεν είχε εύκολο αντίπαλο. Ποιος το είχε πει, ήταν η EG6, EG2, κάτι τέτοιο. This man's forward percentage is really nice to see, because it's just that extra bit of pressure that you're always having to deal with. And he starts 2 wards up. That's crazy. You'd think that being this deep, you'd just be dropping wards non-stop, and I mean, he is. But he's still got plentiful supply. His 4 ward percentage is really high, didn't you? Yes. That's a good one. That is a good one. Το Κάρο να φαίνεται πάρα πολύ εύκολο πάντως. Το Κάρο να φαίνεται υπερβολικά εύκολο. Ο Varus σε λίγο έχει το item του. Ο Ezreal έχει upgraded item μαζί με το καινούριο το Endless Hunger για να παίρνει heal. Αλλά αν σε πιάσουν ένα εσύ φίλε μου, εντάξει, έχεις cleanse, άρα θα μπορέσεις να καητάρεις λίγο. Ένα fight θα γίνει μεγάλο boom, η διαφορά στο top είναι τεράστια. Ακόμα και με Ornn που υπάρχει, που έχει φθηνό build, βλέπουμε ότι τα αντικείμενα δεν είναι καθόλου με το μέρος του. 3 ολόκληρα για τον Rumble με Ignite. Ξαναλέω Ignite. Επίσης η Golden εποχή της Ελλάδας. Έχουμε περάσει πολλές Golden εποχές. Για χούκα μια ulti Jarvan θα φάμε, φίλε μου. Έχει και το Soul, τρέχει σαν δαίμονας. Έχουμε περάσει, φίλε, το DDVG era, έχουμε περάσει το Grey DDVG Instinct era, να βάλω και αυτό μέσα. Μετά έχουμε περάσει το GLL τότε με Punisher που ήταν, άλλαζε ομάδες εκεί πέρα, έριχνε φανέλες. Παναθηναϊκό και όλα αυτά, ήταν ωραία. Bro, I want to go to base. Like, maybe we don't start Baron right now. It ultimately just means that a flash lost for Yahoo. He's now grouping up with the team. Again, I'm keeping my eyes on the map. I'm looking at Busio. This man, he's a sneaky trickster, how he's navigating through the fog of war. Yeah, he's doing it again. Σε ρωτήσω πώς γίνονται τα budget των ομάδων. Δεν είναι μόνο από έπαθλα ή και χορηγούς. Χορηγοί είναι το περισσότερο. Τα έπαθλα είναι για τις top ομάδες και η Riot δίνει κάποια λεφτά σε κάθε ομάδα που είναι μέσα στο Lec. Επειδή είναι franchised, μπορούν να παίρνουν και αυτοί κάποια έσοδα γύρω από πράγματα που κάνει η Riot. Π.χ. μερικές φορές κάνει αυτό με τα emotes. Νομίζω έχει να κάνει και κάτι ότι τους δίνεις κάποια λεφτά. Σαν βοήθημα, να το πούμε έτσι. Και πολλές ομάδες το χρησιμοποιούν αυτό και δεν ξοδεύουν και τίποτα έξτρα. Ωραία change. Το έκανε για να πάρει movement speed. Ούσες μπόνκι με τους 85. Τα έπαθλα είναι για λίγες ομάδες. Π.χ. όποιος περάσει παγκόσμιο παίρνει 200 χιλιάρικα, ας πούμε. Αν πας σε μεσάι παίρνεις 125 χιλιάρικα. Τώρα έτσι στο περίπου, αλλά περνάει 1-2 ομάδες. You have to be careful where you position the Giant X though, because KC can pull off and immediately go and attack that mid wave, and that's exactly what they're going to do. Παιδιά, θα πάμε Elder.
Από ό,τι φαίνεται ο δρόμος ως προς τον Elder είναι μονόδρομος. Και οι δύο ομάδες θέλουν να παίξουν για αυτό το objective, βγαίνει σε 1,5 λεπτό. Δεν μπορείς να το αποφύγεις. Basically rinse and repeat. Yeah, I really want to emphasize how good that play was, simply because what they did was they suffocate all your vision in this area, right? They remove all of this info. You're drawing really well there, Eddie. Yep. They remove all the information there. They force GX to have to enter through this. Έχει σουσού σήμερα. Όταν λες σουσού, είδαμε τους G2 να στον πάρουνε. Είπαμε μπράβο, πολύ ωραίο game. Και τώρα βλέπουμε τους Carmine Corp να παίζουν αργά, γιατί ζήτησε μάλλον η Riot να κρατήσει παραπάνω σημερινή μέρα. Νικητές Worlds πέρα από τα skins και χρήματα παίρνεις πολλά και παίρνεις 1,5 εκατομμύριο. Το θέμα είναι πως 1,5 εκατομμύριο για μια ομάδα σαν την D1 δεν είναι ο μισθός του Faker. Όπα ρε, το βέλος έκανε πάρα πολύ damage. Και τώρα ο Τζάκης υποφέρει, μπαίνει πάνω του ο Κάνα και τους κάνει one shot, γιατί και ο Yahoo βρήκε το flank. Και τώρα ο Noah περιμένει, έχει flash, αλλά δεν μπορεί να το κάνει. Το damage που δέχεται μαζί με το Cloud Soul που έχει KC, τους κάνει τόσο γρήγορους όπου απλά σκοτώνουν τους πάντες μπροστά τους και αφήνουν μόνο τον Lot ζωντανό. Θα πάνε για το finish. Δεν χρειάζεται καν να περιμένουν, επειδή είναι τόσο αρχαίο το game. Είμαστε στο 32. Έχουν μισό λεπτό να λήξουν. Και ναι, μιλάμε τώρα για 4 items βάρους, όπου δεν έχει Σερίλντας, έχει LDR μαζί με BF Sword. Και το fight ήταν insane, γιατί το 3-man knock-up εκεί από τον Μπούσιο που μπαίνει μέσα, μπαίνει και ο Γκάλιο και απλά ο Κάνα με τον Rumble του καίει τους πάντες. Ένα 10 στα 10 κόμπο, θέλουν να πάνε να λήξουν το παιχνίδι, έχουν πιάσει τον Lot, αυτός πλασάρει μακριά, πάρει θα πέσει κάτω, ο Καλίστε με το kill και το Tower θα ακολουθήσει. Ο Τζούνι μπαίνει μέσα στο portal και τον cover πριν καν φτάσει στο τέλος του, αλλά έφτασε στο τέλος του, με διαφορετική έννοια βέβαια. GG well played στο 33ο λεπτό του παιχνιδιού, οι KC θα κάνουν το win και το 1-0. GG! I don't think GX got a single team fight. Like, I think it was just pick after pick after pick. KC punishing the positioning of GX. Phenomenally done. We'll see if they can continue that as we go to a quick break. We'll see you after this. See you after this, boys. Φορτώθηκε άλλο ένα loose horn. True! Και εγώ δεν είμαι έτοιμος γι' αυτό. Θα κάτσω να στριμάρω κι άλλο, λέει. Θα παίξω κανένα game. Αχα. What's wrong with me today? I think you should have a break. Have a break. Have a Kit Kat. Have a break. Have a Kit Kat. Baby, cause I'm the crushing. Αυτές οι διαφημίσεις, by the way. God damn. Το σκορ είναι 1-0. Με deadlock μετά λες να κάτσω να παίξω ένα game deadlock και να μην κλείσω. Red Bull gives you wings. Το σκέφτομαι γιατί θα είναι πολύ νωρίς, αλλά δεν με χαλάει κιόλας να κλείσω νωρίς. Διαφημίσεις πιο κατάλληλες, γιατί τι έχει διαφήμιση φίλε μου, τι δεν σου άρεσε. Welcome to my shop. You'll need the right build. Choose wisely because Τι every build να πάρω μάγκες upgrade takes μου. you closer to the next level. So tell me, how will you level up? Πώς φαίνεται που ο Reckless τελικά ανακοίνωσε το υποστήριο οριστικά. Το ανακοίνωσε σήμερα. Εντάξει, καιρός ήταν, παιδιά, είναι μεγάλο παιδί. Μπορεί να κάνει το streaming. Δεν ξέρω ποιο είναι το play του, αλλά είναι μεγάλος. Τώρα το να ξανασυνεχίσει competitive, καμία ομάδα στο Lec δεν θα του δώσει ευκαιρία, πιστεύω. Έξτρα. Άρα κάτι πρέπει να κάνει. Επίσης, για όσους ενδιαφέρονται για το πρόγραμμα, για αρχή θα πρότεινα σε όλους εσάς να ακολουθήσετε τα socials του stream, ώστε να ξέρετε πότε ανοίγουμε και τι κάνουμε, και έχω ανεβάσει και ένα πολύ ωραίο καινούριο βίντεο που θα ήθελα να δείτε, και αν μπορείτε να κάνετε και like ακόμα καλύτερα. Γενικά αν βλέπετε τα βίντεο μου στα social, κάντε interact να μαζεύει παραπάνω κόσμο. Και το πρόγραμμα είναι ότι Κορέα έχουμε
Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, 10 το πρωί για τις 4 μέρες και η συνέχεια των playoffs για την Ευρώπη είναι Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα στις 5.30 το απόγευμα. Εντάξει. Αυτό είναι το πρόγραμμα, αυτά είναι τα plays και όποιος θέλει να κάνει follow όπως είπαμε είναι παραπάνω από ευπρόσδεκτος. Έχουμε 4 μέρες Lec, θα γίνει λίγο χαμός. Λοιπόν, κοιτάω να δω πώς πάνε τα βίντεο. Όμορφα. Ρε, competitive LOL μέχρι τα 50, δεν ξέρουμε αν γίνεται. Αλλά δεν είναι και απίστευτο. Εγώ σας λέω, περιμένω να δω πολλούς competitive gamers να το πηγαίνουν πολύ μακριά τελευταία. Το LFL θα μπει και playoffs. Δεν ξέρω τι γίνεται με το LFL. Έχει πολύ περίεργο format και δεν έχω ακολουθήσει φέτος. Δυστυχώς. Θα μπορούσα, είναι ωραίο league το LFL. Αλλά είναι πάρα πολλά games, πάρα πολλές ομάδες φέτος. Είναι δύσκολο. Λοιπόν, πάμε για το game 2 τώρα. Όπου μπορεί να είναι και το τελευταίο, όπως είπαμε, τρομερά γρήγορη μέρα σήμερα. Μου λείπουν τα 6 games. Παραλίγο. Τι του δίνει? Τι του δίνει? Τι έγινε? Είχαν να κάνουν ελαθρέα ανταλλαγή USB. Για τσιλάρτα λίγο, boys. Κλέβει τα peripherals. Μα δικά τους είναι τα peripherals. Τι εννοείς το κλέβει? Πες μου λίγο πώς γίνεται να τιλτάρω και να παίζω MF top και να έχω θετικό σκορ και το team όλο αρνητικό. Ρε φίλε μου, αν έβλεπα κι εγώ MF top αρνητικό σκορ θα είχα. This one, at least, we don't have to look at the seeding. Because earlier in the day, it was like G2 7th seed versus 4th seed, 7th seed dominating. Like, KCR, the first place team, they look like the best team. KC, πάμε ρε φίλε να κάνουμε τώρα ένα BAM. Αλλά θέλω ένα πολύ πιο γρήγορο game, ένα πολύ πιο hypeαρισμένο game. Γιατί αυτό ήταν αργό, δεν νομίζω ότι καθόλου hype. Πιο πολύ συζητήσαμε. Παρά είδαμε. Α, είναι USB κάποιο από πριν. Αυτό ήταν το πλέον. Πιο γρήγορο εννοώ σε tempo. Όχι σε διάρκεια. Να τρέχει, να έχει ξύλο, να δούμε 30 kills. To be fair, Jun had a really bad Bard game. Like, the Qs weren't great, the ultimates weren't great either, and KC just punished the mistakes. Είναι και ο Μπούσι ωραίος παίκτης. Ο φίλε, η διαφορά, το έχω ξαναπεί, αλλά η διαφορά Μπούσι ο Τάργα μας. God damn! Suddenly everyone in KC is like, oh, is that blood in the water? Ωραίο πόρο placement στην πολυθρόνα. They're going to come, they're going to pounce, they're going to turn that into a bigger lead, and that game went from excitement for the 2v2, maybe KC favored, definitely KC favored, but excitement for the 2v2. Παιδιά, το πόρο κοιτάω. Ναι, λέει το πόρο είναι εκεί, είναι πάρα πολύ καλό. And playing Bard against the best Bard player we have in the league, in the West, I don't know. How do you re-rate? Έγινε, λέγεν μου. Buzio's Bard? Buzio's Bard or Jun's Bard? Bard's Buzio. Bard's Buzio in that. Είστε I mean, Buzio Bard is pretty good. περίεργοι. I mean, the Jun Bard, I think he can be very good on it. We've seen Jun be great on Nico, and I feel like if you have a great Nico, then transitioning that into Bard, it's like similar, the range champs, the fact that you have that engage. Πείτε μου λίγα πράγματα για το game, με ενδιαφέρει πάρα πολύ να ακούσουμε τι έγινε. Δεν πιστεύω ότι έφταιγε το draft για το game. Νομίζω πως το draft εντάξει, ήταν καθαρά gameplay. Απραγία, 0 proactivity, προσπάθησες να κάνεις plays μόνο πάνω στον Γκάλιο που δεν σου βγήκανε. Παίζεις Jarvan, Orianna, Ornn, Bard και ο άλλος παίζει Varus και φεύγει με ένα death το οποίο ήταν ο ίδιος, να το πούμε και αυτό.
Εννοώ ότι δεν χρησιμοποιήσατε το flash του εκεί. Αλλά βλέπουμε τέτοια comms και απλά ο immobile χαρακτήρας που πρέπει να μείνει πίσω, αντιθέτως, παίζει και μπροστά. The problem I have with this is I really like the GX draft. I was coming into this. You're just like, we want so badly to give people hope for both sides. But you're right, the draft was good. Εδώ είμαστε για την αγάπη του League of Legends. Όχι. Δεν είμαστε εδώ, ρε φίλε, επειδή όλοι αγαπάμε το League of Legends σαν παιχνίδι. KC comp is kind of low damage, especially if you kill the Varus, and you have Bard as well to try to shut down that Varus. But and even the Ornn, like you have so many tools, but the confidence wasn't there, the communication wasn't there, and they need to just click better. Okay, Jack Spectra, as the Τώρα εγώ να σας πω κάτι, ρε φίλε, που παρατήρησα όσο εσείς βλέπετε ότι να είναι. Για ποιο λόγο το σύμβολο του top lane ήταν ίδιο με το σύμβολο του AD Carry και το AD Carry την είχε το σωστό σύμβολο για το ρόλο του? Αυτό γιατί δεν το παρατήρησε κανείς σας? Στην εικόνα που είχε το draft, είχε το ίδιο σύμβολο για το top και το bot. A better item than Serildus, to be honest. It gives you more penetration, it gives you Giant Slayer against HP stackers, and we could see it in this game. Like, the Qs later on, my goodness. I think we have the B-roll of the last fight, and we'll see just how much damage he was doing in these fights. Because when the Qs land here, I think we even get a slow-mo a little bit. Ναι, επειδή έχει το ίδιο σύμβολο. G2, Twitter. With just one Q, and a lot of that is that LDR. Yeah, and the damage amp is really nice, but also you don't really use Serelda's slow at all. Game was won, so Labrov James was styling on them. Caps, recaps with caps and Labrov. Τι είναι αυτό, πήρε συνέντευξη ο Caps από τον Labrov, τι κάνουνε? Oh, you're wasting some crit chance, you're not going to use it well, but the rest of the item is so strong. Oh, Kyoto is scolding. Yeah, I was about to say, he looks very intense. You know him. What is he telling them Αυτό right με το now? cook ήταν ωραίο. Hard when you lose, and he can get pretty emotional. So I wouldn't be surprised if he's currently giving them the belt and telling them like this is. Αν έπρεπε να πάμε solo queue, δεν θα παίξω LOL. Αλλά σκέφτομαι αν μπορώ να παίξω κάτι άλλο. Γιατί μάλλον για 2-0 πάει. Σήμερα η μέρα ήταν πολύ πιο... Γιατί χθες είχαμε Έλληνες στο πρώτο, φίλε, full ξύλο, full hype. Και μετά πήγαμε στο άλλο series που είχαμε το chrono break, 1 ώρα παιχνίδι, 25 λεπτά pause. Είχε δράση. Εδώ ποια δράση? Εδώ είναι σαν να βλέπω ντοκιμαντέρ National Geographic. Εδώ βλέπουμε τον Γκάλιο στο φυσικό του περιβάλλον να παίζει πάνω στα minions και να τα εξοδούν. Τώρα καταλαβαίνετε ότι η παραγωγή δεν έχει την αδείξη και μας δείχνει το skin του Γκάλιο για replay. Το ήταν τόσο βαρετό το game, όπου το replay, το highlight που βάλανε, ήταν το skin του Γκάλιο. Θα τρελαθώ. Alright, someone at Riot gift that skin to Jack Spectra, please, because obviously that's the call for help here. And yeah, casters. Και αν μπορεί η Riot να μου δώσει το skin του Viego, please. Don't enable that behavior even remotely. It is a cool skin though. That's great. Like, too many times he's talked about it. Στον είπες μέσα στο League Talent που έχει γεμίσει Κορεάτες. Ναι, και εσύ πήγανε για Κορεάτη mid laner. Τώρα θα μου πεις ποιον καλύτερο θα μπορούσαν να πάρουνε. Ακόμα πιστεύω ότι KC θα μπορούσαν να έχουν κλείσει καλύτερο Κορεάτη mid laner. Αλλά ο Yahoo έχει potential, γιατί ο Yahoo είναι μικρός και έχει δείξει ότι έχει τρομερά solo και skills. Και δεν μιλάω για το ότι είναι ο καλύτερος αυτή τη στιγμή, έχει τα καλύτερα stats στο EU solo και ήταν καλύτερος και στην Κορέα. Ήταν rank 1. Πώς ρε φίλε, γιατί δεν τον βρίσκω? Πρέπει να είναι 19. Το Yahoo είναι 20. Είναι 20. Και εσύ άλλαξαν coach, έφεραν τον πρώην coach της Cloud9, τον Reaper. Πολύ ωραίος coach, έχει μεγάλες επιτυχίες με την Cloud9. Σόξ που έχει χαθεί, ισχύει ότι έχει χαθεί. Χωστάρει μερικές φορές, αλλά η lore του έχει πάρει λίγο μονότερμα το Lec φέτος. Είναι συνέχεια στο Lec.
Then we'll get rid of the Nautilus as the next ban. As you say, Yuna and Azir do make sense. Kai'Sa Nautilus very Είναι στο strong. CS. So maybe just Τι trying to κάνει get στο some of CS? Crucio's playmaking potential. It's overall, it is so far a very KC-sided series. They absolutely clattered in game one, doing the style they've done through the regular season as well. Η Lore έχει αρκετό hype στο community γενικά, επειδή είναι πρώτα απ' όλα από τη Γαλλία, οπότε έχει τους Γάλλους. Έχει και τα memes με τους KT. Καλή δουλειά έχει κάνει. Κάνε την host στο CS. Βαρύ. Μας πρόδωσε για τους shooters. Basically, they like to take games slow and like a blue player in Magic the Gathering. Sure. The Taliyah ban says to me that KC probably need to ban Azir. Sion ban. Σκληρό. Με ενοχλεί που δεν βλέπω Rise Priority, παιδιά. Ο καλός ο Rise έχουν δείξει ότι δεν χάνει από τίποτα. Το έδειξε πριν ο Caps, το δείχνουν οι Κορεάτες. Νομίζω πως πρέπει να δείξουν λίγο και οι Ευρωπαίοι ότι ο Rise είναι το πιο ισχυρό pick αυτή τη στιγμή στο Meta. Και έγραψε ο Shadow ο Nero ό,τι καλύτερο ρε παιδιά. True. So the question is, what does Yehu want to bring out into it? What have we seen from him? You asked about the Akali. We saw his LeBlanc. Will we see it come back? Θα δούμε The Rockstar Worlds έτσι πως πάει, ναι. Αν συνεχίσει αυτή η ομάδα έτσι, θα τον δούμε παγκόσμιο. Θα πάει να βγάλει φωτογραφία με τον Faker με την πρώτη ευκαιρία, να ξέρετε. Θα του πούνε ότι έχουν πράκτες και θα πει μετά τη φωτογραφία. Πρώτα θα βγάλω φωτογραφία με τον Faker. They just put such a heavy priority on like, oh, we think Varus is good, we think Yunara is good. If they're open, we pick them. And they're pretty consistent and reliable at doing it. Yunara, πω, έχουν πάρει ήδη την insane combo. Already a champion that Callista's Έχουν πάρει ήδη nasty combo. As far as I can tell, this is his most played champ of the split. Yikes. Yikes, Vi does have a bit of a history. Ισχύει ο Yike γιατί η χειρότερη vibe στον κόσμο. Ήταν insane. Λοιπόν, εδώ, ακούστε με λίγο. Βλέπω λίγο τα picks που παίζει ο Yahoo. Λέτε να πάρει. Εγώ πιστεύω θα πάρει Aurora. Αλλά θα ήθελα να δω έτσι κάτι επιθετικό και Akali θα άκουγα. Αλλά το Aurora μου αρέσει πάρα πολύ εδώ. Δεν υπάρχει hype για τον τρόπο από ελληνικό community. Shadow, το θέμα είναι ότι το ελληνικό community δεν έχει hype για πολύ. Το λάμπρο δεν hypeάρουμε. Δεν ξέρουν τους παίκτες οι περισσότεροι. Which I do like that they went for the Nami because you can see a lot of deliberation between do we go jungle or do we go support on Giant X's side. Nice. I think taking the Nami because there's a window here where Casey could have responded with. Ταιριάζει full ρε, ο άλλος παίζει Azir και το παίζει πάνω σε κόρκι Nami, μπαζούκα combo με τη Vi. Beautiful. But by taking the Nami, it's good into the Vi, you still have options in the jungle. Yeah, who's going to go back. Έχω κολλήσει gold και ανεβοκατεβαίνω συνέχεια, το MMR μου είναι χαμηλό. Λες να κάνεις καινούργιο προφίλ, όχι, όχι, δεν αξίζει ποτέ καινούργιο προφίλ. Κάτσε, παίξε games και προσπάθησε να βελτιωθείς απλά. Γιατί και στο καινούργιο προφίλ θα φτάσει σε ένα division, πάλι θα κολλήσεις. Το θέμα είναι εσύ να γίνεις καλύτερος. Πρέπει να κάνουμε step up. Σίγουρα, σίγουρα. Κοίτα, μου αρέσει ότι όταν υπάρχουν games που μετράνε, π.χ. στο YouTube, εγώ έπαθα σοκ με ένα βίντεο που ανέβασα, δεν το περίμενα. Γιατί ανέβασα ένα βίντεο που. Ποιο είναι? Το Έλληνες παίκτες versus Έλληνας coach, έτσι λεγότανε. Και μάζεψε 9.500 views και το οι Έλληνες της Fnatic μάζεψε 17.000 views. Που σημαίνει ότι κόσμος υπάρχει που βλέπει. Αλλά τραβιέται από τη λέξη Έλληνας γιατί δεν ξέρει ότι παίζουν Έλληνες. Πρέπει να τους το πεις. Πρέπει να πας και να πεις μαγκές. Παίζουν Έλληνες τώρα. Πάμε να χαϊπάρουμε. Ο αδερφός μου. Αδερφέ μου, τι κάνεις? Πώς να μην ξέρουν, μα δεν ασχολούνται. Αν δεν βλέπεις tweets ή αν βλέπεις σπάνια tweets, πώς μπορεί να ξέρεις ότι παίζει ο Πανούλης στο Lec? Δεν υπάρχει κάπου να ακουστεί. Δηλαδή, ή θα μπει σε μένα στο stream μου, ή θα μπει στο stream του Πανούλη του ίδιου, που δεν το βλέπουν όλοι. Σε είχαν βάλει και σε βίντεο με react G2 vs los ρατώνες. Είχα πάθει λίγο κοκομπλόκ εκεί, φώναζα σαν το κατσίκι. Ισχύει, δεν το είχα δει, στείλ' μου. Παιδιά, κάνετε underestimate το πόσος κόσμος παίζει και το πόσος κόσμος βλέπει. Okay, τώρα Lec συνολικά
να βλέπουν 1.500 Έλληνες. Οκ. 1.500 θα σας πω εγώ. Στην Ελλάδα παίζουν LOL. Περιβολικά παραπάνω άτομα. Δεν ξέρουν ποιοι είναι αυτοί. Απλά παίζουν. Είναι Silvers. Είναι silver και gold άτομα τα οποία παίζουν solo queue. Θα το σπίσει Vlad και θα πούνε το champion. Πώς το είχε έτοιμο, ρε μαλάκα. Είχε το βίντεο έτοιμο σε ελδοδείκτη. 6.000 views. Μπορεί να γίνει αδιάσημος. Engage on the side of GX. Their engage, though, very weak overall. If they're good at playing around range and playing through poke, then you can see how the composition works. You basically keep KC at arm's length, you outrange them, you outpoke them, and then with your health advantage, you start off objectives. But that does require you to have insane. KC, I feel like they need a little bit more engage, but let's see. Άνοιξε το, τώρα βλέπουμε game. Θα πάρει. Όπα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και εγώ σκάλωσα για λίγο, αλλά μετά είδα τι κάνουνε. Ωραία, θα πάει το Gwen πάνω σε Cassante, Poppy στο jungle για τον Isma vs Vi. Πολύ δύσκολο matchup, αλλά τώρα άντε να τιμωρήσει τον bot, γιατί αυτή είναι η Yunara να βγει μπροστά. Μπορεί να κάνει τρομερά πραγματάκια. Παιδιά, δεν θα βλέπαμε Vayne ποτέ. Υπήρχε μια μικρή ελπίδα, αλλά δεν θα βλέπαμε Vayne ποτέ. Εντάξει, ήταν λίγο tough. I mean, I also just think that so Aurora Vi is supposed to be your early to mid game bridge, and then your Gwen and your Yunara with a Lulu on top is supposed to be your late game insurance. KC also have very strong side lane presence, and they should be able to outscale through sides. Again, though, GX have a lot of range and a huge amount of disengage. Now, this might not be a bad thing for KC because the thing that you've been να ψηφίσουμε, παιδιά, ξεχάστηκα. Να ψηφίσουμε λοιπόν. Κοίτα, τώρα θέλετε να ψηφίσουμε. Εγώ θα βάλω over-under. Οκ. Πότε θα τελειώσει το παιχνίδι? Over 30, under 30. 31,5. Για την ακρίβεια. 31,5. Οκ, φύγαμε. Να το πω, ο αδερφός μου ήρθε στο stream, έγραψε αδερφέ μου και δεν έγραψε τίποτα μετά. Πού πήγε? Έφυγε. Λοιπόν, βάλτε τους πόντους σας. Πάμε να δούμε το δεύτερο παιχνίδι της σειράς. Ελπίζω να είναι λίγο πιο χαϊπαριστό. Να κάνω και lock-in. Θα κάνω, αν είναι καλό game από την αρχή, θα κάνουμε full lock-in για να το δούμε. Αλλιώς θα έχουμε πάλι λίγο chatting. Ναι, τώρα αν έβαζα ποιος θα κερδίσει, ξέραμε τι θα βάζατε. Οπότε βάζω λίγο πότε θα λήξει το game. 31,5 και πάνω, 31,5 και κάτω. Αν τελειώσει ακριβώς το 31,5, παίρνετε όλοι πόντους. Που δεν γίνεται αυτό, αλλά κατάλαβες. Completely honest with you, Medic, I generally don't trust EU teams with range supports. Like, I think that engage is so... Τώρα αυτό που λες είναι διαφορετικό, ρε φίλε. Ο Punisher όταν στρίμαρε τότε, τα βράδια, είχε 3.000 viewers. Οκ, 3.000 άτομα βλέπαν το stream του, οπότε τον ήξεραν όλοι. Και γι' αυτό υποστήριζαν. Τώρα οι Έλληνες που παίζουν είναι, ρε φίλε, committed, δηλαδή ο Πανούλης στριμάρει, αλλά δεν πιάνει τέτοιο κόσμο. Ο Βλάντης στριμάρει, αλλά έχει ξένους. Ο Έλληνας δεν έχει... Όπα, γιατί ο Τζουν εδώ πάει να πεθάνει. Παιδιά, πέθανε. Το πιο εύκολο first blood της ζωής τους, δεν έκανε καν φλάση Γιουνάρα. Το bot των KC θα είναι Demons. Ο Βεράντερ για kills μιλάμε. Διάρκεια παιχνιδιού, ρε, το λέει. Έκανε G2 στόμπαραν 2-0 σε ένα πανεύκολο. Συγγνώμη, Series. Εδώ μου άρεσε τόσο πολύ πως έκαναν πάνες. Βλέπουν ότι οι άλλοι κάνει overextend δυνάμει και κατευθείαν μπαίνει μέσα η Λούλου. Level 1 Λούλου τώρα. Και σε κάνει bullying γιατί η Γιουνάρα ήταν στακαρισμένη. Άρα η Γιουνάρα μπορεί να μπει μπροστά, να πατήσει το Q και δεν μπορεί να τρέιντάρεις. Ο Κόρκι δεν μπορεί να τρέιντάρει Γιουνάρα level 1. Αν έχει τελειώσει και το ε του με τίποτα. Δεν έχει damage. They're able to find that advantage already in the bot lane. Game 1 was a Kana solo kill. Game 2 was a bot lane 2v2. I mean, the laners of KC, not only are they reliable, but they know how to find their own leads. It is unfortunate, though, for Giant X, because Jun really has been having a spectacular split, and it's kind of been one of the big talking points alongside Noah. Ήταν rogue και έπαιρναν τα split. Είχε πάνω από 1,5. Γενικά το Greek community δεν ασχολείται με το pro. Ναι, συμφωνώ με αυτό. Ήταν...
Δεν ξέρω δηλαδή τι άλλο πρέπει να κάνει η Έλληνας. Έχουμε 3 Έλληνες που έχουν σηκώσει το Lec, πέρσι το σήκωσαν 2. Αλλά σας λέω, ζω ακόμα σε μια φάση όπου μπαίνουν πάρα πολλά άτομα στο stream, τώρα που κάνουμε Lec, και με ρωτάνε ποιος είναι ο Έλληνας της G2 που λες ότι έχουν Έλληνα. Έχουμε πολύ... Κοίτα, εγώ αυτό που έχω πει είναι ότι ο Μπούσιο πρέπει να είναι dead εδώ κανονικά. Αυτό έχω πει. Δεν ξέρω αν το ακούτε. Φλασάρει ο Ίσμα, μπαίνει μέσα για να πάρει το kill. Ωραίο εδώ. Δεν πρέπει να το έπαιρνε ο Νο, άρα το κάνει guarantee ο Jungler. Το Wave όμως θα το μαζέψει ο Καλής, το OK. Πιστεύω ότι το competitive community που έχουμε στην Ελλάδα δεν είναι φιλικό ως προς τους καινούριους παίκτες. Ή τους παίκτες που δεν ξέρουν. Ο Ίσμα τρέχει τον Bouncer στο solo queue και την ομάδα του τρέχει μερικές φορές, μην ανησυχείς. Looks like he's just going to recall, wants to go back to base instead. Doesn't want to wait too long, especially given that he's expecting the recalls to come through soon. It also looks like based on the ναι, το educational content στην Ελλάδα δεν υπάρχει και σας το λέω σαν άτομο που προσπαθεί να το κάνει. Είναι πολύ πιο κάτω οι viewers. Δεν το λέω για κακό. Απλά δεν ασχοληθήκαμε ποτέ πραγματικά με το competitive. Θέλουμε content, θέλουμε δράμα, μας αρέσει αυτό και όταν οι παίκτες, ειδικά οι Lec παίκτες, δεν κάνουν αυτό το content ή αυτό το δράμα ή αυτό το να δώσουν παραπάνω hype, δεν θα τους ξέρεις, δεν θα τους δεις. Φαντάζομαι τώρα να βγει ο Λαμπρόφ και να πει πάλι τα κάλαντα. Οπ! Συν 100 άβρα. Καν αν πάρεις κι εσύ solo kill εδώ, ρε φίλε, νομίζω πως το game έχει τελειώσει. Πριν προλάβουμε καν να παίξουμε το game. Δηλαδή η Gwen, το έχω πει, είναι τόσο το outscale που κάνει, αλλά είναι ενοχλητικό ότι σε κερδίζει παντού. Επίσης το skin της Nami πρέπει να είναι αυτό το καινούριο έτσι, το ακριβό, το prestige. Ωραίο, πολύ ωραίο bubble. Αλλά ο Noah μπαίνει μέσα με τον dash, αλλά δεν κάνει damage στον dash του και μπορεί να πέσει κιόλας κάτω. Έχω auto attack, είναι αρκετό. Ανταλλάζουν kills και παίρνουν και τα 2 AD carries από ένα kill. Άρα το πιο even trade που μπορούσαμε να δούμε, αν το W του Noah, αν εδώ το έκανε flash W και όχι και το W, θα είχε σκοτώσει. Αλλά το W δεν μπορούσε να κάνει damage που ήταν οριακό. Το wave εδώ μπουσάρει προς το tower των GX. Καλό, θα χάσουν και το κανόνι. Το πήρε η Λουλού. Σαν να μπαίνουν μέσα ρε φίλε, γιόλο. Ο Ίσμα περπατάει σε wards, ο Yike κάνει δράκο εδώ, ο Ίσμα θα μπορούσε να το σταματήσει αυτό. Αλλά αν ο Yike πάρει τον δράκο παίρνει 6, αν ο Ίσμα τον πάρει δεν παίρνει, νομίζω γι' αυτό φοβάται. Βλέπετε, γιατί τώρα αν έπαιρνε 6 και ο Ίσμα έχανε το smite, έπαιζε σε ένα fight το οποίο δεν μπορούσε να κερδίσει. Ενώ ο Yahoo δεν έκανε cancel το jump. Τον αφήνει low τον Τζάκι, σκέφτεται να κάνει flash, αλλά δεν πετυχαίνει τίποτα ο Yike. Περνάει μέσα από το σώμα του Ίσμα που... Μάλλον ήταν λοξό το Q. Εδώ ο Yike σκεφτόταν να κάνει Q flash πάνω στον Azir. Αλλά ο Azir το ήξερε, θα κάνει react flash, δεν θα τον σκότωνε. Ήταν περίεργο trade. Ωραίος ο Τζάκης που πιάνει τον Yahoo και δεν τον αφήνει να τζαμπάρει, γιατί έχει 2 spells για να τζαμπάρει μακριά από τον τοίχο του Azir. Και στυλ, άρα έχεις πάρει... Κάτσε ρε φίλε, τώρα μου λες ότι έχει πάρει δράκο, σκάτλ και είναι και στο side της ζούγκλας, είναι πολύ μπροστά ο Yike. Clearing away as many camps and securing all of these crabs. So overall, we find ourselves in a very even game, which is a little bit surprising considering how chaotic the early kills were. Αλλά για την προηγούμενη συζήτηση, να σας το πω κιόλας, ένας καινούριος παίκτης που μπορεί να παίξει LoL δεν μπορεί να ξέρει ποιοι είναι οι παίκτες επίσης με τίποτα. Δηλαδή, αν μιλήσουμε για άτομα τα οποία έχουν μπει στο community τα τελευταία 2 χρόνια, δεν μπορούν να ξέρουν ποιοι είναι οι παίκτες και streams να βλέπουν. Πρέπει, εγώ πιστεύω ότι επίσης ένα αρνητικό που έχουμε είναι ότι σαν League community είμαστε αρνητές TikTok.
Και ξέρω ότι ακούγεται περίεργο, αλλά τον καινούργιο κόσμο που παίζει League δεν θα τον βρει στο Twitch και στο να βλέπει Lec, θα τον βρει στο TikTok. Πρέπει να τον μοιήσεις. Γιατί σας είπα, εγώ έπαθα σοκ. Wait. Γιατί κάνουν ulti στο bot. Ωραίο το setup στο gank. Πω, παιδιά, τον σμέρφαραν τον Noah. Δεν μπορεί να πάει πουθενά. Kills τον καλείστε. Λοιπόν, να σας πω που έπαθα σοκ. Ανέβαζα βίντεο στο TikTok συνέχεια για το παγκόσμιο. Τι έγινε στο παγκόσμιο κάθε μέρα. Και αυτά τα βίντεο μάζευαν 10 με 20.000 views. Και ανεβάζει η κοπέλα ενός τυπά που βλέπει το stream μου στον τελικό του παγκοσμίου και λέει, δείτε εδώ ο δικός μου ξύπνησε 8 το πρωί για να δει παγκόσμιο. Και μάζεψε 500.000 views, 400, κάτι τέτοιο. Και γράφαν όλοι από κάτω και ο δικός μου, και εγώ γράφαν από κάτω παίζει T1 και είμαι σε φάση αυτός ο κόσμος. Δεν με ξέρει, δεν ξέρει το Twitch, δεν ξέρει τίποτα. Απλά είναι στο TikTok. Και μιλάμε τώρα για χιλιάδες κόσμου που δεν ξέρουν κανέναν από εδώ. Είναι τελείως διαφορετικά πράγματα. Θα δούμε, μπορεί κάποτε να βρεθεί η λύση. Θα τους κάνεις αντρές. Πάμε να δούμε το game τώρα, γιατί όντως έχει ξύλο, έχει αυτό που ζήτησα. Γιατί κάνω από το bot έχει 3 death από τη μία, 2 death από την άλλη. Α, είναι όλα τα kills, Άκη. Είναι όλα τα kills. GX streamer εδώ, τι λες ρε, σιγά μην είμαστε εδώ στο GX. Δείτε πώς είναι το core Kinami, όπου ενώ χάνουν το lane και έχουν πεθάνει μερικές φορές, πως θα πεθάνουν πάλι. Θα πεθάνουν πάλι, η Aurora είναι σε καλή γωνία, την έχουν δει, αλλά ο Jun πρέπει να κάνει flash και αυτός! Ο Noah μπορεί να δώσει το flash και να δώσει μετά το heal Nami μαζί με το κύμα, πολλά χαμένα κουμπιά. Για ένα rotate που ήταν μόνη της η Yunara και έπρεπε να τιμωρηθεί, αλλά για αρχή μπορεί να πάρει το wave, να πάει back, να κλείσει λίγο το Kraken. Αλλά ο Τζάκης το εκμεταλλεύεται και το εκμεταλλεύεται παίρνοντας ένα plate και μαζί με το plate θα πάρει και ένα smite. Δεν έχει πέσει το Lec, απλά έχει χαθεί και το ενδιαφέρον. Τώρα, αν βλέπεις 10 χρόνια LOL, πόσο ακόμα LOL να δεις. Μερικοί απλά κάνουν move on. Και μην ξεχνάμε, παιδιά, ότι ζούμε και σε μια κοινωνία που το να παίζεις games ενώ είσαι 30 χρονών δεν θεωρείται και τόσο ωραίο από τον έξω κόσμο. Οπότε πολλοί ακόμα σταματάνε. Πολλοί πάνε 26 χρονών και λένε είμαι πολύ μεγάλος για να βλέπω ακόμα video games. Και ζούμε ακόμα σε αυτόν τον κόσμο. Και δεν μιλάω για Ελλάδα, μιλάω γενικά και για την Ευρώπη. Εδώ, παιδιά, ο Jun πρέπει να λιποθυμήσει. Αλλά φοβούνται πάρα πολύ. Yike δεν θα κάνει ulti. Δεν κάνει ulti, πιστεύουν πως δεν μπορούν να σκοτώσουν. Και τώρα ο Yike έχει μείνει μόνος του και αυτή η Vi θα πεθάνει. Μπορεί να θέλει κατευθείαν ulti εκεί. Να μπει η Yunara από το side να στακάρει το Q της γιατί δεν είχε ulti. Μπορεί και γι' αυτό να λέγανε έχω σε λίγο ulti, πάμε να το παίξουμε, αλλά δεν είχε ulti ούτε ο Jun. Εσείς δεν λέω για εσάς που είστε εδώ. Εσείς που είστε εδώ, λογικό να είστε εδώ αφού βλέπετε. Λέω για αυτούς που δεν βλέπουν. And then they found Busio in the bot side river, who they were able to chunk out. And it doesn't matter if they got the kill because they had that health advantage. Isma then sees an opportunity with an isolated Yike to dive in and secure. Αυτό π.χ. στην Κορέα είσαι superstar όταν παίζεις LoL. Πάμε Κορέα όλοι μαζί. Noah, μήπως να πας και εσύ πίσω στην Κορέα. Ο Noah έχει πει πλάκα ότι θέλει να τελειώσει την καριέρα του στην Ευρώπη. Ο Jun θα πάει πίσω στην Κορέα. Αλλά για να ζήσει τη ζωή του σταματάει το LoL του χρόνου. Τουλάχιστον έτσι είπε. Κρίμα, είναι καλό support. Είναι αρκετά καλό παίκτης. Θα ήθελα να τον δω να συνεχίζει. Yike περιμένει το blue. Yike έχει χάσει πάλι την μπάλα. Το Vi σου όντως είναι λίγο dirty. Αλλά πρέπει να φτιαχτεί. Αν θέλει να πάει τώρα ο Yike να παίξει first stand, πρέπει να παίζει Vi. Αλλιώς θα την πάρει άλλος. Ισχύει ότι οι Lost Ratones έκανε ένα πολύ ωραίο πείραμα. Κοίτα, ο Kaedrel, εγώ πιστεύω ότι μίλησε και στην ψυχή πολλών αυτό που λέμε τους νόνους που δεν έβλεπαν LoL.
Ο Κάιντελ έγινε λίγο φαινόμενο και πάρα πολλά άτομα που είχαν σταματήσει να βλέπουν ήταν καινούργοι. Όλοι τραβήχθηκαν στον Κάιντελ και τους κράτησε. Και μετά τους μετάφρασε σε Los Ratones fans. Ήταν πολύ ωραίο αυτό που έκανε. Trinex with a small lead, but really nothing too consequential for either team in terms of advantages so far. You can see like two. Στο τέλος της ημέρας, οι Los Ratones ήταν ο Κάιντελ, δεν ήταν οι παίκτες. Που είναι λίγες ομάδες που υποστηρίζεις λόγω του owner και όχι των παικτών. Απλά και μεγαλύτερες είναι αυτές οι ομάδες. Will be in a lot of people's minds is can Kalis carry from this sort of position? Like he's 3-1, has Kraken Slayer first. He's in a really strong spot. He's shown us throughout the year. I was going to say years, but kind of year and a half that he's been around, that he is an incredible AD carry when it comes to team fighting. Πάλι παίζουν πάντως slow. Όλες είπα ότι έχουμε ξύλο σε αυτό το game, σταμάτησαν να παίζουν ξύλο. Πάμε! Βούτα, Τζάκης! Τζάκης, όταν είπα βούτα δεν εννοούσα μέσα στη θάλασσα, ρε φίλε, και να μην βγεις ποτέ. Εννοούσα να βουτήξεις πάνω στον αντίπαλο, αλλά εντάξει, καλό είναι κι αυτό. Θα ξεφύγεις, έχεις empowered recall, αλλά πάλι θα σε πιάσει και σε σκοτώνει. Άρε, καλή, στείλε τη γωνία, πήγε μέσα με το flash και απλά δεν του δίνει ευκαιρία. Τρομερός. Οκ, εδώ ήταν, ρε φίλε, λίγο σε βλέπω. Τι πας να κάνεις εκεί μπροστά μου. Οπα, Γιάικ, πώς. Και ο Γιάχου εδώ πέρα θέλει να πάει λίγο προς τη Λούλου και να πάρει ασπίδες. Γιάικ, ούλτι! Θα πεθάνεις πάλι. Έχει flash, εντάξει, δεν νομίζω να πέσει κάτω. Αλλά φεύγει έτσι. Όλους ο Τζάκης και... Ο Γιάικ πιστεύω ότι μετά από ένα σημείο το κάνει για το content. Okay, ξέρει το content γύρω από τη βάη του και επενδύει πάνω σε αυτό. Yahoo in that little skirmish, forcing him to immediately retreat. He's going to go back to base with that Trinity Force. That is a very powerful spike for the Corki. Ο Ζεσέν του ρίχνει 2 levels έτσι. Ο Τζάκης είναι 2 levels μπροστά. Εντάξει, μετά ο άλλος έχει και μία Λούλου. Αυτό με το Λούλου είναι λίγο άδικο. Θα ήθελα να δω ένα καθαρό εναπιανό εδώ πώς θα πήγαινε. Αλλά τον βλέπει. Και βλέπει ότι νομίζω ότι το flash έγινε επειδή δεν είδε react. Αν έβλεπε react ότι ο Τζάκης κόβει το recall, δεν θα έκανε flash. Αλλά λέει ο άλλος δεν κάνει respect. Η Λούλου πήγε για το Μίκαελς. Για το Μίκαελς. Το Μίκαελς εδώ βγάζει το stun της Poppy και το Q της Nami, right? Πήγε για αυτά τα 2 spells Μίκαελς. Το κάνω ωραίο στο top, αλλά εντάξει για την Gwen δεν είναι και απαραίτητο, γιατί βγάζεις... Ποιο το item σου, εντάξει. Μπορεί, ο Cassandra δεν θα ήθελε να πάει καλά έτσι κι αλλιώς, γιατί θέλει να βγάλει φθηνά resistance στη συνέχεια. Damage. Ο Corki με ένα Trinity μαζί με τον buff της Nami, από ό,τι φαίνεται είναι σαν ένα μεγάλο beast, αλλά ο Καλίστε βλέπει πάλι τη γωνία και μετά τιμωρεί. Δείτε εδώ πόσο ωραία παίζει στα όρια, παιδιά. Οποιοςδήποτε. Εντάξει, κάποιοι θα το παίζαν επίσης έτσι. Τώρα στο top έχουμε άλλο fight. Ο Yahoo πιάνεται. Και ο Lot ανοίγει εκεί πέρα όλα τα κουμπιά του. Τον έχει κάνει πέρμα slow. Hammer από την Bobby, τον καρφόρουνε κάτω. Και ο Κάνα με την Gwen έχει το μεγάλο carry pick. Μπορεί πάλι μέσα με τα ψαλίδια, δεν σκοτώνει. Lot και Isma μπορούν να φύγουν μακριά. 2 μπουριά βουτάνε μέσα. Και η Aurora δεν τους κάνει ακόμα το πάρα πολύ damage. Αλλά ο Καλίστες με ρεφάρει. Κοίτα, σε αυτό το series μπορώ να πω ότι ο Yahoo δεν με έχει εντυπωσιάσει. Και είναι σκληρό γιατί ο Khan έχει τρελό game, το bot του παίζει τρομερά. Θα τον κάνει και τείχο εδώ. Θα τον κάνει και τείχο. Θες να πούνε οι άλλοι Lec, δεν τους αφήνει ακόμα το Lec, αλλά κάποτε θα τους αφήσει αναγκαστικά. Δείτε, damage, 0. 0. Yeah, I didn't actually realize that Jackie's died at the top end of that play, but ends up going the way of GX overall on the top side. That doesn't take into account that that Kalist and Busio got a 2v2 in the mid lane as well, securing them. Ο Kalist είναι 2 items, μαζί με lifesteal, level 11 στο επόμενο CS. Εντάξει, έχεις τον κουβαλητή σου, έχεις το άτομο το οποίο μπορεί να πάρει το game στις πλάτες του και να το τελειώσει κιόλας.
And Yehu has to recognize he's on the weak side of the rift. Yeah, but playing away from Kalist seems very weird to me as KC. Σεν του εκεί δεν είναι αναγκασμένοι. Δεν ξέρω τι μπορούν να κάνουν εκεί οι Riot. Γιατί δεν παίρνουν το Lec slot, παίρνουν όλη την ομάδα. Κοίτα, αν γίνει, η Riot έχει μία επιλογή. Αν δεν θέλει Άραβες, μπορεί να πει στην Fnatic θα σου δώσω πίσω τα λεφτά για το Lec spot και θα το δώσω σε κάποιον άλλον. Μπορεί να το, νομίζω μπορεί να το κάνει αυτό. Ρε φίλε, έστω ότι οι Άραβες μπαίνουν στο Lec, τι παίκτες μπορεί να φέρουν? I like what this attack though from Giant X. They know that Kalist can eventually push in mid and then they'll be able to rotate top. Τώρα αν πούμε ότι αυτοί μπαίνουν για να παίξουν ανταγωνιστικά, έχουν το budget να αγοράσουν όποιον θέλουν. Αλλά ποιον θέλουν? Πας στον Inspired και του λες, φίλε μου, έλα, ο Κορεάτες μπορούν να φέρουν 2 ρε μαλακά, δεν μπορούν να φέρουν παραπάνω. Πας στον Inspire και του λες, έλα εδώ, 1 εκατομμύριο. Θα κάνουμε roster. Θα φέρουμε όποιον θέλεις. Είναι περίεργο, γιατί άντε πες μπαίνουνε, μετά πρέπει να κάνουν και κάτι. Οι Άραβες έχουν το θέμα ότι έχουν και μια ομάδα τη Falcon στο Counter-Strike, σωστά, που ενώ έχει πολύ ακριβό roster δεν έχει σηκώσει τίποτα. Μάκο σκληρό. Πιστεύεις ο Gangplank είναι δυσκολότερος mechanical champion ή κάποιος άλλος? Με δυσκολότερο mechanical champion στο παιχνίδι. Ξέρω. Ποιο θα έβαζα? Not really allowed. It also just ruins stats. Yeah, that's the reason we don't allow it that much. It's like, please don't. I would not like to think that George built 5 tiers. Just ruins all of my numbers. Θα μπορούσε... Κάτα, στην κάτα πατάς ένα space και είσαι μάγκας. Ο Αξάν. Οκ, τελείωσε, το λέω. Ο Αξάν είναι. Ο Αξάν είναι broken, αλλά επειδή είναι τόσο δύσκολος δεν παίζεται. Ρε και εσύ σήμερα γιατί δεν τραβάει πάρα πολύ η μανιβέλα? Και ο Zed έχει ωραία mechanics του. I feel like Yehu is not a threat right now. He's got a blighting jewel and a rocket belt. Yeah, I mean, you... Παίρνεις το Αξάν broken. Revive μέσα στο fight, perma invisibility, άπειρο mobility, το οποίο σε κάθε kill παίρνεις set. Είναι πολύ στακαρισμένο kit, αλλά όλα έχουν conditions. Και αυτό το κάνει δύσκολο, γιατί τώρα το dash σου είναι το πιο δύσκολο dash στο παιχνίδι για να χειριστείς. Και θέλει kill. Το W σου πρέπει να ξέρεις να ρυθμίζεις πάλι τους στίχους, πώς να κάνεις roams. Ακόμα και το passive του θέλει να ξέρεις πότε να κάνεις cancel animation το auto να το παίξεις full. Οτιδήποτε χρησιμοποιείς πρέπει να είναι μετρημένο. Το Q πρέπει να ξέρεις γωνίες απ' έξω για να κάνει το σωστό overextend, να φεύγει μακριά. Επιτέλους φορσάρουνε, μπήκαν μέσα με τις μπάντες. Και δεν θα πάρουν τίποτα. Ο Καν έμεινε μόνος του στο front, ο Lot βγαίνει από τον backline και πρέπει να κάνει ulti πάνω στην Gwen για να πάρουν και το kill, αλλά για τώρα περιμένει να κάνει zone και μετά σκοτώνει την Gwen. Καλή εκτέλεση και η KC χωρίς τον Kalist να μπορεί να δώσει auto attacks. Φαίνονται λίγο μπερδεμένοι. This is exactly how GX want their comp to work. Disengage, disengage, disengage. You then get frustrated. Τι ακριβώς συμβαίνει με την KC? Detectives μου. Look at how easy it is for GX to just push KC away.
Το πρόβλημα είναι ότι δεν παίχτηκε σωστό σε seat chain πάνω στον Αζίρ, γιατί η Λούλου δεν μπόρεσε να πατήσει Wild Growth για να κάνει knock-up. Άρα ο Αζίρ φλάσαρε και μετά μπόρεσε να πάει πίσω και έβγαλαν πάρα πολύ damage. Ο Corki ήρθε γρήγορα. Οι GX πάνε για soul point, μπορεί να έχουμε κι άλλο game! Αυτό το game πάει για 31,5 συν. Casey's lead is all sitting on Calist right now. Giant X able to bite back in the mid lane. Jackie's has the Zonias and the Ο Τζάκης έχει 2 items. Ο Yahoo πηγαίνει για Void Staff. Για να κάνει damage στον Κασάντε. Πώς και δεν πάει Shadow Flame. Δεν τους έχουν δει. Δεν τους έχουν δει. Είναι πάρα πολύ αστείο, αλλά δεν έχει μπει ο Ίσμα για να πάρει Vision. Τώρα κατάλαβαν τι γίνεται. Δεν έχουν πάρει χαμπάρι. Τώρα βλέπω ρε φίλε τον Phantasm και ο άνθρωπος κάνει τα πάντα φαίνεται εύκολα. That something was going on and their pressure was unrelenting, so KC was forced off the objective. Δεν ξέρω αν φταίει το setup που παίζει και το aggression του. Ulti. Πήγανε βόλτα. Πήγανε πάρα πολύ μακριά, ώστε να μην μπορούν να κάνουν follow-up οι υπόλοιποι KC. Καλό το Hammer, στέλνει τον Yahoo πίσω στην Κορέα. Bye bye. Μια νάβη εξαιρετική. Θα τους δούμε τώρα με τους Koi που είναι το πραγματικό τους τεστ. Then she gets ulted away, and then just to add insult to injury, Poppy ults you too. And it's just like, we can't lock anyone down. And Casey have a very similar problem to GX in that their engage isn't the best, but they do still have Vi. Vi is that key point. But if that engage is gone, what else are you supposed to do? Ξεκινάνε αυτοί Baron. Βάει Aurora ulti κάτω, εσύ έχεις Poppy Azir ulti κάτω. Και ειδικά το Poppy ulti είναι ένα μικρό πλήγμα στο πώς θέλεις να παίξεις τώρα το επόμενο fight. Ο Yike είναι εδώ, άρα ο Baron δεν θα γίνει χωρίς ο Yike να μπορεί να κάνει contest. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αλλά εγώ βλέπω ότι φορσάρουν ακόμα, το κύμα χρησιμοποιείται. Oh my god, μπορεί να μπει μέσα στο pit και το πήρε! Μεγάλε Yike! Πάλι κάνεις θαύματα με το smite σου! Μπορεί να μην έχεις ιδέα από Vi, αλλά είναι ρε φίλε αυτό το smite, το clutch factor, όπου το έχει πάνω του το παιδί. Ο Κασά φεύγει το κύμα, ποτίζει το χορτάρι. Βγαίνει ο Lot έξω, κουτουλάει στον τοίχο με το W και ο Yike μπαίνει μέσα. Παιδιά, τώρα μπήκε σε Νάμι, Poppy, Κασάντε, ο άλλος μπήκε μέσα στο pit. Δεν ξέρω πώς, αλλά μπήκε μέσα στο pit. Πρέπει να δούμε replay όπως και την εδώ. Φαίνεται cooked και ο Lot στουκάρει. Η Poppy δεν είναι στον τοίχο να κάνει W. Η Poppy γιατί δεν είναι στον τοίχο. Και όχι μόνο μπαίνει, το στυλάρει κιόλας, δηλαδή γίνεται όλο αυτό και πετυχαίνει και το smite. Και τους παίρνουν και όλα τα kills, πήρανε 4 kills, δεν χάσανε κανέναν. Και από εκεί που οι GX φάνηκε να έχουν τη θέση του οδηγού, τώρα είναι πάλι στο πίσω κάθισμα. What are they doing? What are they doing? Je ne sais pas. Come on, ça va. Θα μιλάω κι εγώ γαλλικά τώρα. Αυτό νομίζω πως είναι λίγο rage ulti, δεν ξέρω. Τον σκοτώνεις. Εντάξει, το πήρε στο flash. Oui, oui. Ρε, ο άλλος τι έπαθε, μην βρίσκετε παίκτες, COSTREAM κάνουμε, δεν μπορούμε να βρίσκουμε παίκτες. Low on the top side, Jackie's going to look for the TP away, knowing that Kana's on his way. They don't have any CC there, so the teleport will get Jackie's to safety. Just about. Nice steal from Yike. This Baron though, so far hasn't gotten KC a huge amount. Τον bot διαφορά περιμέναμε εκεί που πήρε το double kill στο mid snowball hard, αλλά τώρα πήρε και άλλα kills. Πήρε και Baron, λίγο extra gold. At least they're still in the game. The game isn't quite over just yet. They have opportunities to stall things out. Προσπαθεί τώρα η Poppy να βγει πίσω από τον Κάνα, μήπως και τον σκοτώσουν. Κάνει recall τώρα αυτός, full disrespect πάνω τους. Και κάνουν και teleport, commit, έχουν στείλει 3 άτομα. Ωραίο το play από τον Ίσμα. Τον σηκώνει στον αέρα και μετά τον κάνει stun. Τώρα έτσι έκανε teleport, έκανε summoners και δεν θα πάρεις το kill και το bot σου είναι open.
Αυτό πονάει λίγο, εντάξει. Εδώ πήγες να σώσεις την κατάσταση, βγάζοντας τον Κάνα εκτός εξίσωσης και τελικά η εξίσωση είχε παραπάνω αγνώστους από ό,τι περίμενες. Και το Soul να πάρουν, αν χάσουν το fight για το Soul, το game τελείωσε. Δείτε τώρα, ο Corki παλεύει για Infinity, όπου και να το βγάλει το Infinity, η Yunara έχει 4 items με LDR και lifesteal. Jesus! Μετά εσύ πρέπει να παίξει versus την Gwen. Τώρα αυτοί πάνε να κάνουν... Δεν ξέρω τι πάνε να κάνουν. Είναι 3 άτομα top set για να παίξουν το jungle. Τι θέλουν να πάρουν εκεί. Γιατί κάποιος πρέπει να ποσάρει το top. Πρέπει να πας να πάρεις το tower τουλάχιστον. Αλλά δεν θα πάρεις ούτε το tower. Αντώνη, τζάμπα δουλειά κάνουμε, φίλε. So, obviously, GX are behind. Here's the good news and here's the bad news. Okay. What would you like first? Bad first. Bad news, they're in an 8k gold deficit. Okay. There is a pretty significant item discrepancy. And Kalist will murder anyone. Okay. Μέρες που παίζει στην Τουρκία, παιδιά. Neither team has a great engage, and I have to keep coming back. Θα τον δούμε μάλλον με ένα Masters. The reason why Casey even got that fight in the first place was because GX was grouped up in a Baron pit, right? Which makes it that much easier to actually start a fight. Λουλού, βγάλε ένα sensor, ρε φίλε, να γλεντήσει το AD carry σου. Έχει 4,5 item, βγάλε του τα πάντα. Αλλά ναι, γενικά σήμερα απογοητευμένος από τον Yahoo. Είναι το ερωτηματικό για μένα, ακόμα σε μια KC όπου όλοι οι παίκτες μου αρέσουν, αυτός παραμένει ένας παίκτης που δεν ξέρω πώς θα καταλήξει. Πάνε πολύ ωραίο κόμπο εδώ πέρα τον counter pick. Δεν έχει flash, οπότε μπορεί να φάει one shot, polymorph, knock-ups τα πάντα. Αλλά τώρα σκεφτείτε ότι παίζει versus του Jackis, αυτός ο Yahoo, αν περάσουν first stand. Θα παίζει εναντίον Faker, εναντίον Chovy, εναντίον Shanks, εναντίον Knight. Μπορεί να είναι ο αδύναμος mid laner του τουρνουά. Έχουμε ως τότε, δεν έχουμε. Νιώθουμε ότι είναι κοντά, το first stand είναι σε λιγότερο από ένα μήνα. Λοιπόν, παιδιά, δείτε τι γίνεται. Είστε τυχεροί ότι ο Baron βγαίνει σε 50, οπότε το game θα πάει σίγουρα 31,5. Κάτσε, αν πάρουν Baron και το λήξουνε. Αν κάνουν Baron στο spawn, οι άλλοι φαϊτάρουν, χάσουν και το λήξουνε. Μπορεί. Neither team playing for their playoffs lives here. An upper bracket berth for the winner of this series. KC looking to make it them. They would play up against G2 next week. For Giant X trying to avoid a matchup against Heretics instead. Φέτος είναι η χρονιά του. Όχι, περίμενε. Γιατί δεν το κάνω manifest για να κερδίσει το αυτό. Παιδιά, φέτος είναι η χρονιά του Faker. Εντάξει. Φέτος είναι η χρονιά του Faker. Θα τα πάρει όλα. Πώς να ξαναπάρει. Το forfeit θα ήταν κάτι που θα ήταν άρρωστο. Αλλά αν το ξαναπάρει, πρέπει να φύγει ένας ακόμα από τη D1. Πρέπει να κάνουν συνέχεια αλλαγές. Oh, nice pick. Αλλά δεν υπάρχει follow-up και ο Καλίστε τώρα απλά σε δέρνει. Μπαίνεις κάτω από το tower. Αυτός ακόμα μπορεί να κάνει όσο damage θέλει. Να τον πιάνει ο Κασάντε. Μήπως μπορούν να τον σκοτώσουν εδώ. Μπαίνει μέσα ο Κασάντα στο hit τον W. Δέχεται πάρα πολύ DPS. Το Καλίστρι Legendary. Και μετά κάνει recall. Όσο Yike μπορεί μέσα να κυνηγάει τον Νίσμα. Μία μπουνιά μπορεί να είναι ένα kill. Και βλέπει τον Blast Cone και θέλει να πάει πάνω του. Χοροπηδάει, αλλά ο Ίσμα παίρνει movement speed από τα φυτά. Και γι' αυτό θα ξεφύγει, αλλά τώρα μπήκε μέσα ο ένας, μπήκε μέσα ο άλλος. Φλάσαραν όλοι στον Καλίστ. Και ο Καλίστ όχι δεν πέθανε, πέθαναν όλοι οι άλλοι. Κάνε αλήξτο για να πληρωθούν. Εντάξει, συν 31 μισό. Yeah, they're having a good time. RKC
Περνάνε πάρα πολύ καλά οι Casey, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Θα πληρώσουμε στο τέλος του game, παιδιά, μπορεί να αλλάξει το αποτέλεσμα. Για να έχεις και Ελιόγια, πολύ καλός ο φίλε, είναι ο στρατηγός ο Ελιόγια. Είναι όχι μόνο καλό στο early, αλλά μπορεί να κουνήσει και τους υπόλοιπους όπως θέλει. Μηχανικά δεν είναι πια ο καλύτερος, αλλά είναι πάρα πολύ έξυπνος. Εσύ που ξέρεις όσο παίζεις στοίχημα, παιδιά, δεν έχω παίξει ούτε μία φορά στοίχημα σε LoL. Ποτέ. Ο άλλος λέγεται κυριολεκτικά στοίχημαν. Ενδιαφερόμαστε για χορηγία, μήπως? Είναι το επίσημο account. Αυτό που κάνει ο Κασάντης στη United δεν είναι broken, είναι το champion, εντάξει. Την πέτυχε με τα πάντα. Εκτός από το τελευταίο W που ήταν το πιο κρίσιμο. Ξαφνικά παίζουμε. Όχι, δεν έχω παίξει όντως ποτέ. Και το λέω επειδή απαγορεύεται. Δεν μπορούν να πάρουν σε όλοι καημένοι. That was a low blow. I think she's gone now. I think she Yeah, understandable. Casey, though, in prime position. Σεν του, αυτό έχει πολύ μικρή απόδοση, φίλε μου. Δεν μετρούσε. It was 13k for Casey, so it would KT, so it would saying it's possible. And they have a lot of similarities. Casey could do the funniest thing right now. Ναι, δεν πρόκειται να είναι τόσο close. Καλά, δεν ήταν μόνο ο Κασάντε, κύριε φίλε, ήταν και ο Αζίρο. Ο Αζίρο έδωσε πόσα πράγματα της πήρε το flash. Ο Κασάντε, το θέμα είναι ότι αν σε φτάσει, έχεις πρόβλημα. Αν είχε flash η Γιουνάρα, ο Κασάντε δεν την έφτανε ποτέ, αλλά επειδή ο Αζίρ της πήρε το flash, της πήρε κάποια cooldown, της πήρε το ε. Μετά η Γιουνάρα απλά δεν μπορούσε να τοποθετηθεί εύκολα εκεί που ήθελε. Ήταν και κλεισμένη μετά από τα slow του Κασάντε, ένα πέτυχε. Αλλά εντάξει, το έπαιξε το fight στο τέλος, παρά το focus που έφαγε, τους τράβηξε πάρα πολύ πίσω. Πολιορκούνε 3 lanes μαζί και μετά νταϊβάρουν μέσα τώρα στη βάση. Ο Γιάχου πιάνει μια μεγάλη μπαζούκα και ο Γιάχου εκθυσιάζει τον Guardian Angel του και κάνουν πάρα πολύ damage. Ο Τζάκης δεν μπορεί να βρει τον τοίχο και ο Καν από το backline σκοτώνει ό,τι θέλει. Οκ, διαλέγει, παίρνει και μετά κερδίζει. Είναι το τέλος για την ομάδα των Carmine Corp, όπου με 2-0 και μετά με ένα γρήγορο ace θα ολοκληρώσουν αυτό το series και θα πάνε για να παίξουν με την G2. Αν είχα όμως να συγκρίνω το series της G2 με το series της Carmine Corp, η G2 ήταν πολύ πιο clean σήμερα. Οκ, τώρα μιλάμε για πολύ πιο οργανωμένο παιχνίδι, γρήγορο, δηλαδή η G2 τους στόμπαραν. Αλλά θα παίξουν αυτοί οι δύο μεταξύ τους. Και το ποιος κερδίζει είναι στον αέρα. Δεν είμαι σίγουρος ποιος κερδίζει. Ούσο και καλύτερη δίδυμα. Αλλά ανησυχώ για τον Γιάχου. Θα το ξαναπώ και θα το ξαναματαπώ. Έγινε πολύ μεγάλο investment πάνω του. Μπορούσαν να πάρουν όποιον Κορεάτη υπήρχε στο market. Κατέληξαν με αυτόν. Εγώ πιστεύω ότι ο καλύτερος που μπορούσε να πάρουν ήταν ο closer. Αλλά παίζει να ήταν ακριβώς ο closer, δεν είμαι σίγουρος. Γιατί ο closer στο Lec θα ήταν ο μπαμπάς όλων. Θα ήταν τρομερό. Εγώ θέλανε, κοίτα. Όχι ο closer, ο closer. Ρε, όταν λέω όποιον θέλουν από αυτός που ήταν open στο market. Γιατί τώρα μπήκαν οι Carmine Corp και λέγανε από νωρίς ότι θέλουμε Κορεάτη στο mid lane. Ξέρουν ότι θα πάρουν Κορεάτη στο mid, γιατί έχουν Κορεάτη top, Κορεάτη coach. Οπότε ο Κορεάτη στο mid θα μπορούσε να πει γρήγορα στο κλίμα της ομάδας. Δέχτηκαν μερικά ονόματα, αλλά κατέληξαν με τον Γιάχου. Something that I want to talk about though, and I see you're smiling already. Your coach was ready to flame your Vi, but I want to say Vi in 2025 not so much, but 2026 good. What do you think? This might be my year of Vi. I mean, I know I didn't have like the best game, but it was was a a fun good game. and yeah, we found some good windows. I think they have a good draft against Vi, like with the pop Kisante and stuff. So yeah, I mean overall I think we played
decent. Do you feel like you regained confidence playing the champion? Because yeah, you've come a long way. Low-key μέχρι τώρα. Ο Πόμπι έχει παίξει καλύτερα από τον Vlad. Από τον Yahoo. Καλή νύχτα, Vox 4,5. Έγινε ρέζα, ρε. Καλή νύχτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες για το stream και σήμερα. Thank you. Difficult draft to execute as well. Not a lot of tools to engage. Felt like you had to bet on the fact that GX was going to make mistakes and then pick up on this. How hard was it to wait for those opportunities? Yeah, I mean, I don't think it's the easiest draft we had. I think we had to rely τώρα δεν κάνω να κλείσω, είναι 9. So that was very nice and μπορώ να τσιλάρω λίγο αυτές τις μέρες. Δεν είναι κακό να τσιλάρουμε γιατί έρχονται πλάκα-πλάκα. Παιδιά, έρχονται πολύ βαριές μέρες. Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή και τις 3 έχουμε διπλά streams, έτσι. Έχουμε Lec, έχουμε LCK Lec. Λοιπόν, παιδιά, αύριο είναι πολύ πιθανό να μην ανοίξω, γιατί θα σας πω αύριο. Αλλά είναι πολύ πιθανό να μείνω κλειστός. even better and I think in Fearless we're going to be even stronger team because I think the champion pools are big and all of that. HLL, όχι, μπορεί να μην πάω και στο HLL γι' αυτό. If we work hard, we're going to get rewarded. So teams keep on saying that Fearless is going to make them better. Best of 3s and best of 5s are going to make them better as well. Θα περιμένετε μεθαύριο. Μεθαύριο θα ανοίξω, εντάξει, γιατί έχει και LCK. Looking absolutely phenomenal so far. Where would you see improvement? Αλλά δεν κάνω guarantee 100% κάτι. Απλά σας λέω ότι είναι πολύ πιθανό να μην ανοίξω. Λοιπόν, για αρχή κλείνω από YouTube. YouTube viewers, ευχαριστώ πάρα πολύ φίλοι που περάσατε και σήμερα. Μικρό stream. Αλλά όταν έρθουμε στα δυνατά, έτσι παντοδύναμα games, θα έχουμε έτσι μεγάλα μπόλικα streams με πολλές ώρες να βλέπετε και εσείς, γιατί εσείς βλέπετε μόνο like. Οπότε πάει στο YouTube.